Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε όλοι και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι με κάθε θέμα, η αλήθεια επίσης είναι, αλλά το σημερινό μας έχει εξητάρει πάρα πολύ. Είναι το YouTube. Δεν θα ανακαλύψουμε την Αμερική, κύριε Σούση, Ηλία, να μιλάμε στον ελληνικό, αλλά θα προσπαθήσουμε να δούμε τι συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο, να δούμε πώς ήρθε και πώς έφτασε το YouTube στην Ελλάδα, πού το συναντάμε σήμερα και ποια είναι η επόμενη μέρα. Βρισκόμαστε στο ΦΑΖ, είναι οι διάλογοι Δεκεμβρίου και σας καλωσορίζουμε στο 25ο event μας, την 25η συνάντησή μας, μηνιαία συνάντησή μας. Αυτό σημαίνει ότι και επίσημα μπήκαμε στην τρίτη μας χρονιά. Κλείνουμε 2 χρόνια οι διάλογοι συναντήσεών μας κάθε μήνα με διαφορετική θεματολογία, με διαφορετικούς ομιλητές, σε διαφορετικά σημεία, ακόμα και σε πόλεις. Και νομίζω ότι τα καλύτερα έρχονται όσο εμείς οι δύο, εσείς, εμείς, ερχόμαστε κοντά και συναντιόμαστε και συζητάμε. Θέλω να καλωσορίσω και όσους είστε μαζί μας διαδικτυακά. Έχετε τσεκάρει αν εκπέμπουμε στο YouTube? Δεν το τσεκάρα, είναι η αλήθεια. Σας έπιασα. Δίκιο έχετε. Τσεκάρετε γενικά στο YouTube? Κάτι βλέπω, ναι. Και κόβεις δηλαδή? Δεν κόβω. Μόνο τσεκάρω. Οι άλλοι? Οι άλλοι ποιοι? Δεν υπάρχουν άλλοι στο YouTube? Υπάρχουν, ναι. Ανάλογα με το βίντεο μπορεί να κόψουμε εσείς, είστε κατάλληλοι. Εντάξει, μπορείτε να παίξετε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μας παρακολουθείτε μέσω του live streaming, snf.org/live. Καλησπέρα σε όσους μας παρακολουθείτε και από τα social media που εκπέμπουμε και εκεί. Και να σας συστήσουμε και τα νέα μας account που έχουμε ως διάλογοι. Μπορείτε να μας βρείτε στο Facebook αλλά και στο Instagram SNF Dialogues. snf.org/dialogues για τα ερωτήματά σας. Όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, έχετε συμμετοχή όπως κάθε φορά στη συζήτησή μας, είτε για να ρωτήσετε, είτε για να τοποθετηθείτε, να συμφωνήσετε, να διαφωνήσετε, να ακουστείτε, εν πάση περιπτώσει, και να μπορέσουμε όλοι μαζί να κάνουμε μία συζήτηση. Έχει ιδιαίτερη γλώσσα το YouTube. Ποιος θέλει να απαντήσει? Δηλαδή υπάρχει αυτή η θεωρία που λέει ότι έχει μία δική του γλώσσα το YouTube, ότι οι συγκεκριμένοι μπορούν να τη μιλήσουν. Άλλοι πιστεύουν ότι οποιοσδήποτε θέλει να ασχοληθεί με το YouTube είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, μπορεί να το κάνει. Τι πιστεύετε? Και να σας παρουσιάσω εντωμεταξύ, αλλά να σας ακούμε. Είναι ο Scrap μαζί μας, είναι η Σουζάνα Beauty Secret. Ελπίζω να μας πεις κανένα μυστικό ομορφιάς σήμερα, Σουζάνα. Είναι ο Τζέρεμι, είναι η Carrot Art. Σας ευχαριστούμε και σας καλωσορίζουμε. Είναι η Take It Serious, οι δύο από τους τρεις. Ο τρίτος που είναι? Σπουδάζει. Πού σπουδάζει? Είναι στην Καστοριά. Ψηφιακά μέσα και επικοινωνία είναι στο χώρο μέσα δηλαδή. Και γιατί δεν έχει συνδεθεί μαζί μας? Με τέτοιο θέμα είναι δυνατόν? Είναι μαζί μας η καθημερινή φυσική, ο Στέφανος, που κατάφερε να φτάσει και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Στέφανε, γιατί ο καιρός στα Γιάννενα ήταν λίγο ομιχλώδης, οπότε το προσπάθησε μία, το προσπάθησε δύο, την τρίτη το καταφέραμε. Και η Madame Ginger, παλιά γνώριμη των διαλόγων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι και σήμερα εδώ μαζί μας για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση όλοι μαζί. Ένα πάρα πολύ γρήγορο από όλους σας. Έχει ή δεν έχει ειδική γλώσσα το YouTube? Πιο πολύ θα έλεγα προσωπικά ότι έχει τη δική του αναρχία παρά γλώσσα. Τι σημαίνει αυτό? Το ότι, ας πούμε, πρέπει να ακολουθήσεις μια ήδη πατημένη πορεία τόσων χρόνων. Τώρα μιλάμε στο κομμάτι του να γίνεις και εσύ creator, φαντάζομαι. Μια πορεία η οποία έχει χαρακτεί, φαντάζομαι, από τόσους YouTubers τόσα χρόνια. Την αλληλεπίδραση μέσα αυτών. Και είναι πολύ δύσκολο να το εξηγήσεις. Πρέπει να το ζήσεις. Πρέπει να ζήσεις πολλά χρόνια εκεί μέσα, να γίνεις creator, να δεις λίγο τι κρύβεται, όλες τις πτυχές του, για να καταλάβεις. Είναι πολύ, πολύ περίπλοκο και πολύ απλό. Σουζάνα, τι είναι για σένα ο creator? Εγώ πιστεύω, απ' την άλλη, ότι το YouTube είναι το μοναδικό ίσως μέσον, το οποίο μπορούν όλοι να κάνουν αυτό που θέλουν. Δεν είμαι σίγουρη αν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος κωδικός στο να μιλήσει στον κόσμο. Θεωρώ ότι ο κόσμος που ενδιαφέρεται για το δικό σου περιεχόμενο θα έρθει όποιο και αν είναι αυτό, και όποιο και αν είναι αυτό μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε. Αν η μαμά μου αποφασίσει να κάνει βίντεο μαγειρικής,
μπορεί να το κάνει. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ free και πολύ ελεύθερο. Δεν πιστεύω ότι Μια υπάρχει και έδειξες αυτό το θέμα, θέλω να πάω στη Madame Ginger. Μπορεί δηλαδή όποιος θέλει, επειδή ξέρει να μαγειρεύει ή επειδή θέλει, εν πάση περιπτώσει, να ασχοληθεί περισσότερο με το φαγητό, να γίνει και YouTuber πάνω σε αυτό το τομέα. Σίγουρα μπορεί να γίνει YouTuber. Το θέμα είναι αν θα επιτύχει ως YouTuber, αν θα μαζέψει τον κόσμο, τα likes, τα views, τα comments κτλ. Ώστε να θεωρηθεί ένας επιτυχημένος YouTuber, ένα επιτυχημένο κανάλι. Σίγουρα οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει. Ναι, το θέμα είναι ότι πρέπει από ένα σημείο και μετά, ειδικά αν θέλει να το δει επαγγελματικά ή αν θέλει να επιτύχει, θα πρέπει σίγουρα να μάθει τη γλώσσα του YouTube που είναι πολύ διαφορετική από όλα τα υπόλοιπα social media. Αυτό εννοούσα με την αναρχία. Το ότι μπορεί να κάνει ο καθένας είναι... Ισχύει. Ποιος είναι? Ότι? Χρειάζεσαι απλά μία κάμερα, τίποτα άλλο. Και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Θέλω να έρθω σε σένα και να σε ρωτήσω αν όντως υπάρχει αυτή η καλώς εννοούμενη, όπως την ακούσαμε από το Scrap, αναρχία, και να μας δώσεις και εσύ τη δική σου εξήγηση για το τι θεωρεί το YouTube πετυχημένο YouTuber ή creator. Κοίτα, καταρχάς συμφωνώ με αυτό που υπόθηκε ότι το YouTube ξεκίνησε ότι κάποιος, οποιοσδήποτε ήθελε, ανέβαζε ό,τι ήθελε. Το πάθος του βασικά, γιατί αν πάρουμε ιστορικά, ξεκίνησε με βίντεο από μωρά, γάτες που είναι τα πρώτα που ανεβάζουμε, τα πρώτα που έχουμε στις κάμερές μας έτσι κι αλλιώς. Οπότε Είναι και τα δύο αυτά που δεν βλέπω. Δεν τα βλέπεις, Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Αλλά στο κινητό μας ακόμη και σήμερα περισσότερο γάτες και μωρά ανεβάζουμε, έχουμε, οπότε λειτουργήσε ως μια μηχανή αποθήκευσης βίντεο. Σιγά σιγά, επειδή άπαιξε κοινό και αυτά τα βίντεο ήταν δημόσια, άρχισε να δημιουργείται και ένα οικοσύστημα από ανθρώπους οι οποίοι θέλανε να ανεβάσουν το κέφι τους. Δηλαδή, ξεκίνησε ειδικά με beauty πάρα πολύ, κομμωδία κτλ. Αυτά τα άτομα ξεκίνησαν να έχουν κοινό και σιγά σιγά δημιουργήθηκε αυτό το οικοσύστημα. Οπότε θα έλεγα ότι υπάρχει μια τεράστια αναρχία. Δηλαδή, μπορεί να βρει ο καθένας οτιδήποτε θέλει. Αν εγώ, ας πούμε, θέλω να πιστεύω τώρα, αν ψάξουμε, να βρω ένα κανάλι για πώς να φτιάχνω καπάκια, θα υπάρχει πώς να φτιάχνω καπάκια. Από εκεί πέρα, αν θα έχει 100 ή 100.000 κόσμο, εξαρτάται καθαρά από το ενδιαφέρον του κοινού. Οπότε... Λοιπόν, αυτό που λες, και δεν σε έχω παρουσιάσει ακόμα, αυτό που λες έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί πάρα πολλοί κόσμος, πέρα από τα βασικά προφίλ των χρηστών που θα μας τα περιγράψετε όλοι σας και από όσους σας παρακολουθούν και από όσους όμως το YouTube καταγράφει, πάρα πολλοί κόσμος ανατρέχει εκεί πέρα προκειμένου να βρει κάτι χρηστικό, προκειμένου να πάρει μια γνώμη, προκειμένου να δει πώς λειτουργεί κάτι, προκειμένου να μάθει κάποια πράγματα. Τώρα, το τι μπορεί να μάθει κανείς και το τι θεωρείται μαθαίνω, έχει μία γκάμα ερωτημάτων. Είναι ο Ηλίας Σούσης, είναι Head of Domestic Market Agencies and YouTube στην Google για την Ελλάδα, την Κύπρο, τη Μάλτα και τη Βουλγαρία. Γι' αυτό και του κάνω τόσες και άλλες τόσες ερωτήσεις. Το YouTube στην Ελλάδα ήρθε πριν από πόσα χρόνια, δεν είναι ούτε 10. Εντάξει, υπήρχε πάντα από τότε που δημιουργήθηκε το YouTube. Δυναμικά όμως, έτσι ναι, όπως... ακριβώς, αλλά η ελληνική έκδοση και το εμπορικό κομμάτι του YouTube που παίζουν διαφημίσεις ήρθε το 2012. Οπότε Μάιο του 2012 συγκεκριμένα λανσάραμε την ελληνική έκδοση του YouTube. Άρα το 2012 βρίσκει ένα ελληνικό κοινό το οποίο αναζητά κυρίως αυτά που αγαπά, τα λίγο πιο οικεία, μωρά, γάτες, Ναι. δηλαδή παιδεία τα οποία δεν είναι τόσο εξειδικευμένα. Ήδη από το 2012 υπήρχε μια εξειδίκευση, πλέον εντάξει, καμία σχέση. Υπήρχαν και πιο εξειδικευμένα βίντεο, αρκετά βίντεο σχετικά με τη μαγειρική, με την ομορφιά, αλλά κυρίως από δημιουργούς του εξωτερικού, όχι τόσο Έλληνες. Στην Ελλάδα είχαμε κυρίως κωμικούς οι οποίοι είχαν αρχίσει να ανεβάζουν βίντεο. Από τη στιγμή που άρχισε και το monetization, δηλαδή το να μπορεί να μπαίνουν διαφημίσεις ώστε να μοιράζεται και το YouTube το έσοδο με τους δημιουργούς, άρχισε να αυξάνεται πολύ το οικοσύστημα. Και το δεύτερο σημαντικό είναι ότι δεν υπήρχε προώθηση των ελληνικών βίντεο το 2012. Δηλαδή, επειδή δεν υπήρχε ελληνική σελίδα, το youtube.gr, ήταν λίγο πιο άναρχο. Τώρα υπάρχει μια μεγαλύτερη... Επικεντρωνόμαστε λίγο περισσότερο στα local videos της κάθε χώρας. Στην ευρύτερη κοινότητα, αν μπορέσουμε να χαρακτηρίσουμε έτσι όλο το περιβάλλον του YouTube, Ναι. η Ελλάδα πού βρίσκεται? Θέλω να πω... Στη διεθνή κοινότητα, το YouTube θεωρείται πρώτα απ' όλα ο πλέον ελεύθερος, ακούστηκε και νωρίτερα, χώρος. Αν θέλεις τώρα και πιο
επικοινωνιακά, πληροφοριακά, δεν ξέρω δημοσιογραφικά, αλλά στο επίπεδο μετάδοσης της πληροφορίας και λήψης όμως αυτής, από όποια πλευρά και αν βρίσκεσαι, χαρακτηρίζεται ως το πλέον δημοκρατικό μέσο, γιατί μπορείς να ακούσεις, αλλά μπορείς να μιλήσεις, μπορείς να ρωτήσεις, μπορείς να σχολιάσεις και εκείνη τη στιγμή όλα αυτά να συμβούν. Ναι. Άρα που βρίσκομαι στην Ελλάδα σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Δεν ενδιαφέρει πολύ από το εξωτερικό. Σίγουρα στην Ελλάδα είμαστε στις top χώρες σε χρήση αναλογικά με τον πληθυσμό μας, έτσι. Επίσης, υπάρχει όντως πολύ έντονο το κομμάτι του commenting και το κομμάτι της αλληλεπίδρασης. Και νομίζω ότι και αυτό ήταν που έκανε και το YouTube μεγάλο. Αυτή η αλληλεπίδραση μεταξύ του αυτού που βλέπει και αυτού που δημιουργεί. Το ίδιο είναι και στην Ελλάδα και ίσως και κάποιες φορές είναι και πιο έντονοι, γιατί είμαστε λίγο έντονοι στα σχόλιά μας και αυτά. Εγώ λέω ότι σε κάθε βίντεο στο YouTube υπάρχει ένας Έλληνας, ακόμη και ξένο βίντεο, ένας Έλληνας που σχολιάζει και από κάτω ένας δεύτερος Έλληνας που βρίζει τον από πάνω Έλληνα που σχολιάζει. Αυτό το φαινόμενο παραμένει ελληνικό δηλαδή. Παραμένει ελληνικό και το βλέπουμε και σε διεθνή βίντεο. Οπότε φαντάσου τι γίνεται στα ελληνικά βίντεο. Τα παιδιά ξέρουν ακόμη καλύτερα τι Αυτό που θέλω να ρωτήσω για να σας ακούσουμε πάνω σε αυτό είναι αν σας απογοητεύει αυτό. Δηλαδή, αν πει κανείς ότι ένα αρνητικό σχόλιο, αν μη τι άλλο, με προβληματίζει και με στενοχωρεί. Εδώ που μιλάμε για τόσο μεγάλη ελευθερία και δημοκρατία ταυτόχρονα, αμεσότητα, θα το πω, ίσως το προσεγγίσουμε καλύτερα με αυτή τη λέξη, καταλαβαίνουμε ότι πολύ πιο εύκολα κάποιος μπορεί να αφήσει το σχόλιο του, ενδεχομένως και χωρίς να το έχει σκεφτεί ή ξανασκεφτεί, ή ενδεχομένως χωρίς να έχει αναζητήσει το τι κάνετε ή ποιοι είστε, απλά επειδή εκείνο το δευτερόλεπτο έτυχαν πάρα πολλές συγκυρίες, να το πω και ευγενικά. Σας απογοητεύει αυτό ή είναι κάτι με το οποίο μπορείτε και αναμετριέστε και το διαχειρίζεστε καθημερινά? Καλησπέρα και από εμάς, και από μένα και τη Σιλένα. Γενικά δεν μας απογοητεύει. Στην αρχή είναι σίγουρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, όταν θα διαβάσεις το πρώτο αρνητικό σχόλιο χωρίς να έχεις εκτεθεί ποτέ σε δημόσια κριτική, είναι σκληρό. Και μπορεί αυτό το σχόλιο να μην αφορά κάτι που μπορείς να το διαχειριστείς. Δηλαδή, το ότι εγώ έχω κοντά μαλλιά 25 χρόνια, το ξέρω. Άμα μου πεις άντρα με τα κοντά μαλλιά, θα σου πω ναι. Υπάρχουν όμως και θέματα τα οποία δεν είσαι έτοιμος να ακούσεις, για τα οποία δεν είσαι έτοιμος να ακούσεις κριτική. Από εκεί και πέρα, μετά από 3 χρόνια και βάλεις στο YouTube και στα social έτσι πιο ενεργά, νομίζω ότι συμβιβάζεσαι με την ιδέα του ότι η ανθρώπινη βλακεία είναι απίθμενη, πραγματικά. Γιατί είτε μπορεί να ανεβάσω εγώ το βίντεο από εδώ και να σχολιάσει από κάτω κάποιος πόσο σε παχαίνει αυτό που φοράς. Δεν έχει ακούσει τίποτα από αυτό που είπες, δεν έχει προσέξει τίποτα, δεν μπήκε στη διαδικασία να κάνει ούτε κάνει μια πρόταση με αρχή, μέση και τέλος, οπότε πραγματικά δεν με ενδιαφέρει. Και ταυτόχρονα, επειδή μέσα σε όλο το κακό αυτής της αρνητικής ενέργειας και κριτικής υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να σε δουν και στο δρόμο και να σου πούν 2 λέξεις που είναι ειλικρινείς, ουσιαστικές και μπορεί να είναι και κολακευτικές και όχι, σε γεμίζουν τόσο πολύ αυτά που από ένα σημείο και μετά δεν ασχολείσαι με τα υπόλοιπα. Αλλά το ότι μέσα στην τόση πληροφορία που λέμε, από τα γατιά μέχρι τις συζητήσεις για επιστήμες, έχουμε μάθει να μην φιλτράρουμε τίποτα. Άρα τα σχόλια είναι συνήθως χαμηλότατου επίπεδου, όχι λεκτικά, σε περιεχόμενο. Από ένα σημείο και μετά δεν μπαίνεις στη διαδικασία να παίξεις αυτό το παιχνίδι, γιατί δεν θα ξανανοίγαμε κάμερα. Μία ερώτηση τώρα που μου ήρθε και συνδυάζει πάρα πολλά πράγματα με βάση τα όσα λέτε. Ουσιαστικά και εμείς μέσα από τους διαλόγους που κάνουμε κάθε μήνα προσπαθούμε να αναπτύσσουμε συζητήσεις και πραγματικά παρακαλούμε να υπάρχει διαφωνία. Γιατί νιώθουμε ότι μας έχει λείψει το να διαφωνεί κάποιος. Άλλο το να διαφωνεί κάποιος και άλλο το απλά να στάζει χολή. Έτσι. Επίσης, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να ακούς τον συνομιλητή σου και να ακούς αυτό που σου λέει. Και όχι να τον ακούς μόνο, δηλαδή και εσύ να είσαι στη θέση να μην τον ακούσεις μόνο όταν σου λέει κάτι θετικό, αλλά να ακούσεις και αυτό το αρνητικό, το όποιο αρνητικό έχει όμως περιεχόμενο, όπως είπες. Σε όλη αυτή την προσπάθεια ή τον προβληματισμό τέλος πάντων που υπάρχει για εξυγίανση και την προάσπιση, εν πάση περιπτώσει, του δημόσιου διαλόγου, το YouTube βοηθάει κάπως ή αυτή η ευκολία είναι ένα μελανό σημείο? Όχι με ευθύνη του YouTube προφανώς. Ναι. Λόγω ευθύνης δικής μας να διαχειριστούμε την ελευθερία μας. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση, έτσι. Δηλαδή, έχω δει και διαφωνίες σε comments στο YouTube ή με διαφορετικά βίντεο, ο ένας διαφωνεί με τον άλλον, αρκετά πολιτισμένες και
Οκ, ο καθένας παρουσιάζει τη θέση του κτλ. Τώρα, το ότι υπάρχει και κόσμος ο οποίος ελεύθερα μπορεί να γράψει κάτι, να βρίσει με κακόβουλο τρόπο, αυτό οκ, και πάλι. Είναι μετά στην κρίση του καθενός που διαβάζει το comment, κατά πόσο θα το ακούσει και κατά πόσο θα συμφωνήσει. Δεν νομίζω ότι η πλειοψηφία όμως είναι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί είναι οι οποίοι φαίνονται και πιο πολύ. Σε αυτό γίνεται κάποιο φιλτράρισμα από το YouTube? Ναι, μπορεί να κάνει φιλτράρισμα. Εντάξει. Στα σχόλια δηλαδή. Προσπαθεί. Αλλά στα σχόλια νομίζω περισσότερο μπορεί να φιλτράρει αυτό που έχει το κάθε κανάλι. Βέβαια, επειδή η ελληνική γλώσσα, νομίζω και σε αυτό πρωτοτυπούμε, έχουμε τρομερά μεγάλο εύρος βρισιών. Έτσι είναι. Δεν μπορείς εύκολα να φανταστείς ο καθένας θα γράψει έτσι, απλά ναι, είναι κάπως έτσι. Τώρα, το YouTube, ας πούμε, έκοψε σε κάποια βίντεο, έκοψε τα comments, στα παιδικά βίντεο συγκεκριμένα, γιατί δεν υπήρχε λόγος να υπάρχουν και επειδή γινόντουσαν διάφορα. Αλλά από εκεί και πέρα, ναι, δεν κόβει τα comments σε βίντεο του creators. Σαφώς, άμα κάποιος κάνει report και τα λοιπά, μπορεί να κοπεί. Από εκεί πέρα είναι, νομίζω, στην ευχαίρεια του creator να βγάλει αυτά τα comments. Στέκει η ερώτηση ποιες ηλικίες προτιμούν να παρακολουθούν διαφορετικού περιεχομένου, εν πάση περιπτώσει, προβολές στο YouTube, ή δεν ξέρω, έχω λίγο την αίσθηση ότι κάπως λίγο σχεδόν όλες, αν όχι όλες οι ηλικίες. Πλέον μην ξεχνάμε ότι το YouTube γίνεται 15 το 2020, που σημαίνει ότι αυτοί που ξεκίνησαν να βλέπουν YouTube όταν ιδρύθηκε το 2005 ήταν εκεί από 15 έως 30-35. Αυτοί τώρα έχουν φτάσει στα 50 περίπου. Το 15-35 έχει γίνει δηλαδή τέτοιο. Οπότε μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο εύρος κοινού. Απλά διαφέρουν φυσικά τα βίντεο που βλέπει ο καθένας. Βλέπουμε τις μεγαλύτερες ηλικίες να το χρησιμοποιούν και λίγο περισσότερο για Catch Up TV, να βλέπουν πράγματα που συνέβησαν στη τηλεόραση κτλ. Ή να βλέπουν κάποιους creators που είναι λίγο διαφορετικού στυλ και βλέπουμε στις μικρότερες ηλικίες να βλέπουν τέτοιο. Έχουμε ένα πολύ ωραίο διάγραμμα στην Google που δείχνει λίγο πώς εξελίσσεται το viewership ανδρών γυναικών ανά ηλικία. Οπότε, όσο μεγαλώνεις, μετά βλέπεις ότι φεύγεις από το game, φεύγεις από τη μουσική, πας στα παιδικά βίντεο αναγκαστικά. Υπάρχει, ναι, διαφοροποιείται το περιεχόμενο και η θέαση ανά ηλικία. Πότε αντιλαμβάνεται το YouTube κάποιον δημιουργό ως επαγγελματία και σε τι διαχωρίζεται από τον ερασιτέχνη? Εντάξει, δεν θα έλεγα ότι το αντιλαμβάνεται και λέει αυτός είναι επαγγελματίας, δεν είναι. Ο καθένας μπορεί να μπει. Έχει βέβαια κάποια όρια που κάποιος μπορεί να. Ποια είναι αυτά? Δεν τα θυμάμαι τώρα, μην με εκθέσετε, αλλά νομίζω 10.000. Ένας αριθμός subscribers και ένας αριθμός συγκεκριμένων. Άρα οι αριθμοί παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Πλέον ναι, γιατί παλιότερα μπορούσες να ξεκινήσεις να παίρνεις έσοδα από τη διαφήμιση από τα πρώτα βίντεο. Αλλά μετά από κάποια γεγονότα αποφασίστηκε να υπάρξει ένα όριο και να φιλτράρονται κάποια views και μετά να. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι αντιλαμβάνεται το YouTube ως επαγγελματία. Υπάρχει βέβαια, ναι, αν είναι μια μεγάλη εταιρεία media ή ένα τηλεοπτικό κανάλι, σαφώς υπάρχουν κάποια εργαλεία που επιτρέπουν σε αυτές τις εταιρείες να προστατεύουν το περιεχόμενό τους, γιατί υπήρχε μια εποχή που δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα γι' αυτό. Αυτό, αν με ρωτάτε γι' αυτό, ναι. Ηλία, αν επιτρέπετε, από πότε είσαι σε αυτή τη θέση? Από το 12 περίπου, ναι, που βασικά είχα βοηθήσει λίγο να λανσάρουμε το YouTube στην Ελλάδα, γιατί υπήρχαν κάποια νομικά, διαδικαστικά κτλ. Ήσουν γνώστης, αυτό θέλω να πω ήδη. Ναι, και μετά από τότε ασχολήθηκα με αυτό το κομμάτι. Και τι μπήκε, μάλλον πώς μπήκε το YouTube στη ζωή σου? Μπήκε επαγγελματικά και το γνώρισες ή είχε πολύ μπει νωρίς, προσωπικά? πριν πω στην Google. Μάλιστα, ο πρώτος creator που θυμάμαι τώρα και που είναι ακόμα από τους αγαπημένους μου είναι ο Ρεμί Γκαγιάρ. Οπότε το YouTube μπήκε το 2006 στη ζωή μου, 2007, όπου καθόμουν και έβλεπα βίντεο. Ναι, στο δωμάτιό μου, δεν ξέρω. Θέλω να μας συστηθείτε όλοι με τη σειρά, να μας εξηγήσετε τι κάνετε και να μας πείτε και ο καθένας σας τη δική του ιστορία για το πώς, πότε και γιατί ουσιαστικά βρέθηκε στο YouTube. Θα ξεκινήσω εγώ, που έχω ξανακάνει διαλόγους και έχω πάρει το κολλάρι. Λοιπόν, εγώ είμαι η Madame Ginger, αυτό είναι το όνομά μου, το επαγγελματικό, ας το πούμε έτσι, το YouTubeικό όνομά μου. Το δικό μου κανάλι αφορά το φαγητό. Έχει 2 εκπομπές. Κάνω 2 εκπομπές. Στη μία μαγειρεύω και στην άλλη επισκέπτομαι εστιατόρια και καταστήματα εστίασης και προτείνω πού να φάνε αυτοί που. Βλέπεις πώς μαγειρεύουν οι άλλοι. Βλέπω πώς μαγειρεύουν οι άλλοι. Νομίζω αυτό πλέον το απολαμβάνω περισσότερο. Και να τρώω αυτά που φτιάχνουν οι άλλοι. Εγώ ξεκίνησα λίγο περίεργα. Σπούδασα δημόσιες σχέσεις και επικοινωνία στην Καστοριά, μαζί με τον αδερφό σου.
Και δούλεψα σε εταιρείες διαφημιστικές για κάποια χρόνια, 6-7. Και μετά αποφάσισα ότι δεν μπορώ άλλο να φεύγω από το γραφείο 10 η ώρα τη νύχτα και να μην κάνω τίποτα και να είμαι δυστυχισμένη και να σπουδάσω μαγειρική και να κάνω αυτό που ήθελα, όντως. Οπότε σπούδασα μαγειρική με στόχο όμως να γίνω σεφ, να δουλεύω σε εστιατόρια. Αλλά κάπου στην πορεία ανακάλυψα ότι έχουμε χάσει τέλος πάντων κάποιες συνταγές από τη γιαγιά μου και τσαντίστηκα και λέω δεν είναι δυνατόν να χάνουμε τις συνταγές με το χρόνο κτλ. Και ξεκίνησα ένα blog με σκοπό να καταγράψουμε συνταγές. Να καταγράψουμε συνταγές πριν χαθούν στο χρόνο. Κάπως έτσι ξεκίνησε. Οπότε κάποια στιγμή πήγαινε αρκετά καλά, γιατί το είχα στήσει όλο πάνω στη γνώση μου από τις διαφημιστικές και στα contacts μου, ας το πούμε έτσι. Οπότε πήγαινε αρκετά καλά και σταμάτησα από τα εστιατόρια και πλέον είναι η μόνη δουλειά μου. Όσο κι αν πάρα πολλοί με ρωτάνε συνέχεια, και ποια είναι η πραγματική σου δουλειά μετά το YouTube. Όχι, αυτή είναι η πραγματική μου δουλειά. Οπότε έτσι κάπως. Και σε αυτή τη δουλειά πόσες ώρες δουλεύεις δηλαδή? Τη μέρα. Ναι. Καταρχήν δουλεύω 365 μέρες το χρόνο. Επειδή δεν σου άρεσε που τελείωνες αργά, γι' αυτό. Εντάξει, ναι, αλλά είναι διαφορετικό να δουλεύεις για σένα και για το όνειρό σου. Είναι τελείως διαφορετικό. Προφανώς, το κίνητρο και οι στόχοι είναι άλλοι, οπότε δεν σε νοιάζει. Εμένα δεν με νοιάζει προσωπικά, είναι σαν να μην δουλεύω. Αλλά ναι, δουλεύω 365 μέρες το χρόνο, σίγουρα. Δηλαδή είμαι στις διακοπές και σκέφτομαι πρέπει να πάμε εκεί για φαγητό, γιατί εκεί έχει το ωραίο φαγητό που θα βγάλω φωτογραφία και θα το ανεβάσω. Είναι μόνιμο, δεν είναι. Στις καθημερινές δουλεύω σίγουρα. Καλά, σίγουρα 8 ώρες, μπορεί μερικές μέρες να είναι και 14, μπορεί να είναι και 15, αλλά είναι ανάλογα. Ναι, αλλά παιδιά, το blogging είναι δουλειά. Είναι πολύ σημαντικό. Θα το συζητήσουμε αυτό. Θα το συζητήσουμε, γιατί είναι λίγο... Είναι λίγο μετέωρο. Ή από την άλλη βλέπουμε πάρα πολλούς επώνυμους. Celebrities. Αυτή την κατηγορία, εν πάση περιπτώσει, που εντάξει, υπάρχει όλη αυτή η δημοφιλία γύρω από κάποια ονόματα, τα οποία δραστηριοποιούνται ωστόσο σε κάτι άλλο. Και για χρόνια το κοινό τους γνωρίζει κάπου αλλού. Βλέπουμε μία τάση, ακριβώς επειδή δεν είναι η τάση των ημερών, είναι η τάση εδώ και πάρα πολύ καιρό και πάρα πολλά χρόνια. Και είναι η νέα εποχή του YouTube. Ήδη έχουμε ξεκινήσει να συζητάμε για το τι έρχεται, τι έχει ήδη έρθει μάλλον, για την ακρίβεια. Αλλά βλέπουμε ότι αντιλαμβάνονται με μια σχεδόν ευκολία, θα έλεγα, ότι μπορούν να μεταπηδήσουν και εκεί, αλλά δεν προχωράνε. Ή δεν προχωράνε με την ίδια ανταπόκριση. Με την ίδια ανταπόκριση, μάλλον, ναι. Είναι μεγάλο θέμα συζήτηση αυτό, πραγματικά. Και είναι, νομίζω, αυτό που το σκεφτόμαστε όλοι που δουλεύουμε σε αυτό το κομμάτι. Αν κάποιος έχει αμφιβολία για το αν είναι δουλειά ή όχι, μπορεί να έρθει μια εβδομάδα μαζί μου, να με ακολουθήσει όλη μέρα, να δούμε, ξέρεις, να δει αν όντως είναι δουλειά. Αλλά είναι, παιδιά, είναι μια πραγματική δουλειά. Απλά πρέπει να αντιληφθούμε ότι είναι δουλειά του μέλλοντος, του παρόντος βασικά, ούτε καν του μέλλοντος. Πρέπει να το αντιληφθούμε αυτό, ότι οι δουλειές αλλάζουν. Δεν υπάρχουν πια, ξέρω εγώ, αυτοί που μας καθαρίζαν τα παπούτσια. Έχει φύγει αυτή η δουλειά, έχει εξαφανιστεί και έχουν έρθει άλλες δουλειές. Είναι πολύ δύσκολο για κάποιους ανθρώπους να το καταλάβουν. Και πάντως για τις celebrities που λες, υπάρχει μια βασική διαφορά. Και τους, έτσι. Και τους. Στην τηλεόραση θα κάνουν ένα συμβόλαιο και μετά θα φτιάξουν την παραγωγή. Στο YouTube θα πρέπει πρώτα να επενδύσουν με το προσωπικό τους χρόνο, να φτιάξουν τα βίντεο τους και μετά να δουν αν θα έρθει κάποιο έσοδο. Και φυσικά το δεύτερο για μένα είναι η αυθεντικότητα. Ίσως δεν θέλω να τους βάλω στο ίδιο καζάνι, γιατί έχουν και κάποιους καλά, προφανώς. Ίσως, ας πούμε, έχουν συνηθίσει σε ένα διαφορετικό τρόπο προσέγγισης και νομίζω ότι αυτό που μεγάλωσε, και δεν το είπαμε και πριν, το YouTube πολύ, είναι η αυθεντικότητα. Ότι βλέπουμε κάποιους χαρακτήρες λίγο πιο αυθεντικούς. Δηλαδή, κάποιος θα βρίσει. Αυτό είναι αυθεντικό. Δηλαδή, είναι ο αληθινός του εαυτός, δεν θα το κρύψει γιατί δεν πρέπει να βρίσει και δεν πρέπει να κάνει. Δεν το λέω ότι είναι καλό που βρίζει, αλλά είναι ο αυθεντικός του χαρακτήρας. Οπότε... Ναι, δεν είναι αυτό το τελειοποιημένο που έχει η τηλεόραση ή, εν πάση περιπτώσει, άλλου τύπου χαρακτηριστικά που έχουν άλλα μέσα. Ο πιο δημοφιλής YouTuber στον κόσμο, PewDiePie, είχα δει ένα βίντεο που κάτι εξομολογούταν, κάτι έλεγε τέλος πάντων και ξαφνικά του σβήνει το φως στη λάμπα στο δωμάτιό του. Δεν έκατσε να συνέχισε το σκοτάδι, δεν έκατσε να το ξαναφτιάξει το βίντεο, να το τελειοποιήσει κτλ. Ή να είναι η τέλεια εικόνα, όπως βλέπουμε πολλές φορές. Πιο ρεαλιστικό, λοιπόν. Ναι, είναι λίγο πιο ρεαλιστικό και λίγο πιο αυθεντικό, ναι. Σας ακούμε. Να σας καλησπερίσω κι εγώ με τη σειρά μου και να σας ευχαριστήσω. Όταν λέμε καθημερινή φυσική, εννοούμε κάθε μέρα φυσική. Σε καμία περίπτωση κάθε μέρα φυσική. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Βαμβάκος Στέφανος, έχω το κανάλι Καθημερινή Φυσική και όπως φαντάζομαι αποκαλύπτει το όνομα, κάνω βίντεο σχετικά με το μακιγιάζ. Το φυσικό.
Ναι, φυσικό μακιγιάζ. Λοιπόν, το κανάλι ξεκίνησε πριν από περίπου 5 χρόνια. Εγώ έχω τελειώσει το φυσικό. Και πάντα ήμουν έτσι λίγο, είχα μια περιέργεια σαν άνθρωπος για το πώς λειτουργεί ο κόσμος, για την επιστήμη και ειδικότερα για τη φυσική που είχα σπουδάσει. Οπότε ήθελα να μοιραστώ κάπως αυτόν τον ενθουσιασμό με τον υπόλοιπο κόσμο. Και είχα και αρκετό ελεύθερο χρόνο τότε, μιας και είχα τελειώσει τις σπουδές μου. Οπότε το ξεκίνησα αυτό πιο πολύ, ξέρετε, έτσι λίγο για να περνάω την ώρα μου, σαν χόμπι. Σε καμία περίπτωση δεν περίμενα ότι θα έχει την απήχηση που είχε. Και η αλήθεια είναι ότι αν πριν από 5 χρόνια ρωτούσα ένα άτομο ο οποίος ασχολούταν ήδη με το YouTube, είχε τέλος πάντων κάποια χρόνια στην πλατφόρμα, αν τον ρωτούσα ότι ξέρεις τι, έχω αυτή την ιδέα να κάνω αυτό το κανάλι στο YouTube, να το κάνω ή όχι, πιστεύω θα μου έλεγε όχι, σε καμία περίπτωση μην το κάνεις. Γιατί τα βίντεο θέλουν πάρα πολλές ώρες ενασχόλησης. Είναι δηλαδή πάρα πολύ καλό αν καταφέρω να βγάλω ένα βίντεο ανά μήνα. Κάτι το οποίο το YouTube δεν το θέλει, θέλει συχνό περιεχόμενο. Παρ' όλα αυτά, ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει, φάνηκε ότι αρέσει, οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και έχει γίνει και εμένα πλέον η δουλειά μου αυτό το πράγμα, όσο έτσι αξιοπερίεργο και αν ακούγεται. Το κοινό ποιο είναι? Το κοινό ποιο ήτανε? Το κοινό ήτανε άτομα έτσι νέας ηλικίας, τα οποία τους ενδιέφερε αυτό το κομμάτι, αλλά δεν μπορούσαν να εκφραστούν πουθενά. Δεν υπήρχε αυτό το κομμάτι στο ελληνικό τουλάχιστον. Αυτό ήθελα, γι' αυτό το ρωτάω, γιατί έχω την αίσθηση ότι δεν είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένος αυτός ο τομέας στο ελληνικό YouTube, σωστά? Δεν είναι. Έχουν αρχίσει βέβαια. Συγκριτικά με άλλους τομείς. Συγκριτικά με το εξωτερικό, ας πούμε, με το αγγλόφωνο YouTube, σε καμία περίπτωση. Όχι, δεν είναι. Αλλά έχουν αρχίσει καινούργια κανάλια να εμφανίζονται. Και ήταν και ευτύχημα που μαζί με άλλα 2 παιδιά ξεκινήσαμε όλοι μαζί και ενώσαμε τις δυνάμεις μας και καταφέραμε να κάνουμε κάτι έτσι, να το προχωρήσουμε και οι 3. Οπότε φαίνεται ότι υπήρχε το κοινό, αλλά δεν μπορούσε να βρει το αντίστοιχο περιεχόμενο. Μάλιστα. Τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, οι περισσότερες ίσως των περιπτώσεων δείχνουν ένα μοναχικό δρόμο. Εδώ πέρα έχουμε 3. Ναι, που τυχαίνει να είμαστε αδέρφια βέβαια, άρα πάλι ο δρόμος είναι κοινός. Εδώ ακόμα περισσότερα τα ερωτήματα που προκύπτουν τώρα. Περιμένουμε να ακούσουμε λοιπόν. Ναι, εμείς ξεκινήσαμε από εντελώς διαφορετικούς δρόμους. Εγώ δεν θυμάμαι καν πότε ξεκίνησε το κανάλι, θα πει ο Δημήτρης, γιατί μπήκα στην πορεία. Πότε ξεκίνησε? Το 2014. Το 2014, ναι. 5 χρόνια πάνε. Η αλήθεια είναι ότι ήταν η ιδέα του μικρού μας του αδερφού. Τότε, δηλαδή πριν από 5-6 χρόνια, ήταν κοντά στα 15. Δηλαδή ήταν ο άνθρωπος που έβλεπε YouTube, που του άρεσε το YouTube, που περνούσε ώρες εκεί. Εμείς είχαμε κάποια κανάλια δικά μας και κάναμε κυρίως. Εγώ ανέβαζα βίντεο μουσικής από το συγκρότημά μου τότε. Ο Δημήτρης ανέβαζε βίντεο από κλεμμένα από τηλεοπτικές εκπομπές και ανέβαζε επεισόδια, ας πούμε, για να τα βλέπουν οι άνθρωποι. Δεν σε βλέπω καλά γενικά στην τριάδα, έτσι. Μην μαλώσουμε και τώρα. Κοιτάει, τα χρόνια δεν τα θυμάσαι. Ναι. Δεν μας τα λες καλά στο περιεχόμενο. Εν πάση περιπτώσει, ο μικρός έκανε κάτι άλλο και έχοντας εγώ ένα εντελώς άλλο υπόβαθρο επιστημονικό, εγώ έχω τελειώσει ωκεανογραφία, έχω κάνει κάποια μεταπτυχιακά αλλού, αναζήτησα το δρόμο μου εκεί τον επαγγελματικό, τον έπιασα κάποια στιγμή στο εξωτερικό, όταν χρειάστηκε να γυρίσω στην Ελλάδα δεν πήγαν τα πράγματα έτσι όπως ήθελα και ακολούθησα αυτή την τρέλα των αδερφών μου, η οποία ξεκίνησε καθαρά σαν χόμπι, συνεχίζεται νομίζω ακόμα και τώρα σαν χόμπι, αυτό είναι το βασικό μας κίνητρο, να είμαστε αυθόρμητοι, να το κάνουμε σαν χόμπι και να μπορούμε να το εξελίσσουμε όσο πάει. Να πούμε και το περιεχόμενο. Ναι. Είναι 3 κατηγορίες τα βίντεο μας. Είναι gaming, βιντεοπαιχνίδια. Παίζουμε ένα παιχνίδι. Δείχνουμε και την αντίδρασή μας στην ουσία στο παιχνίδι. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Δεύτερο κομμάτι είναι η παρουσιάση προϊόντων, τα unboxings που λένε, που ήταν ήδη δημοφιλή στο εξωτερικό από πιο παλιά. Τώρα έχει γίνει της μόδας και στην Ελλάδα. Και το τρίτο κομμάτι που έχει πολύ μεγάλη απήχηση είναι τα vlogs. Δηλαδή, στιγμές της καθημερινότητάς μας. Είτε είναι να πάμε στο γήπεδο, ας πούμε, είτε είναι... Δηλαδή, συγγνώμη τώρα, τα vlogs είναι πραγματικά... Έχεις... Μην φάνει γελία η ερώτησή μου. Όχι, δεν είναι. Όχι, με κοιτάς λίγο... Έχω άγχος να ακούσω. Είναι αυτό που βλέπουμε πολλές φορές και στην υπερβολή του σε διάφορες σειρές.
με μία ανοιχτή κάμερα είσαι συνεχώς όπου βρεθείς και όπου σταθείς και καταγράφεις το κάθε τι που σου συμβαίνει. Video blog. Αυτό είναι το vlog. Είναι κάπως έτσι. Εμείς δεν κάνουμε αυτό. Εμείς προσπαθούμε, ας πούμε, παρόλο που το κομμάτι μας ασχολείται με το gaming, το κανάλι μας, ένα κομμάτι του σημαντικό είναι αυτό, ασχολείται με τους υπολογιστές, με τα προϊόντα τεχνολογίας. Εμείς τα vlogs, στην ουσία, προσπαθούμε να προτείνουμε και κάποιους άλλους τρόπους ζωής. Πάμε στο γήπεδο, παίζουμε ποδόσφαιρο, πάμε για καρτ, πάμε για υπασία, παρουσιάζουμε κάποια χόμπι μας, παρουσιάζουμε τη μουσική μας, παρουσιάζουμε διάφορα πράγματα. Δεν θέλουμε τόσο πολύ να βγάλουμε προς τα έξω στοιχεία της καθημερινότητάς μας, όσο και αν αυτό ξέρουμε ότι γενικά πιάνει πολύ στο YouTube. Προς το παρόν, και το καλό είναι, ένα πολύ καλό πράγμα στο YouTube αυτό, είναι ότι το περιεχόμενο έχουμε τη χαρά ακόμα να το επιλέγουμε εμείς. Να κάνουμε αυτό που μας αρέσει και αυτό που μας ευχαριστεί. Αυτό τι σημαίνει, ότι δεν θέλουμε τόσο πολύ να ακολουθήσουμε... Δεν καθοδηγήστε από τα νούμερα ή από τις τάσεις. Ναι, προσπαθούμε να το αποφύγουμε. Ακόμα και στα games που είχαμε και μια κουβέντα πριν off the record, που ξέρουμε ότι κάποια games πιάνουν και κάνουν πολλά νούμερα. Το Fortnite. Αν δεν μας αρέσει, αν δεν είναι κάτι που μας ευχαριστεί κυρίως εμάς, ξέρουμε ότι δεν θα βγούμε αυθεντικοί στον κόσμο έξω, ξέρουμε ότι αυτό το πράγμα δεν θα μας άρεσε να το δούμε, οπότε αποφεύγουμε και να το κάνουμε. Και από την άλλη, για να σας βοηθήσω λίγο και στην κουβέντα στις ερωτήσεις που κάνατε, επειδή προσωπικά εγώ δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορώ να εκθέτω τον εαυτό μου, παράδειγμα, στο κομμάτι αυτό, στο YouTube. Δηλαδή, θεωρώ ότι ένας παππούς, αν παίζει gaming σε 20 χρόνια, θα είναι διαφορετικό από έναν μουσάτο κύριο 32 χρονών. Θα έχει άλλη απήχηση, εν πάση περιπτώσει. Σκεφτήκαμε ότι αυτό το brand name που πάει να φτιαχτεί ή έχει φτιαχτεί, να το χρησιμοποιήσουμε για να στήσουμε και μια εταιρεία η οποία έχει να κάνει με διαφήμιση, έχει να κάνει με marketing. Δηλαδή. Ναι, έχει να κάνει με υπηρεσίες διαφήμισης στην ουσία, με φωτογραφία και βίντεο που ήταν πάντα το χόμπι μας. Οπότε παράλληλα με το YouTube τρέχουμε και όλο αυτό, ούτως ώστε ο άλλος όταν δει το Take It Serious Production, ας πούμε, να λέει ότι το Take It Serious κάτι μου λέει, κάπου το έχω ακούσει. Εκεί ελπίζουμε να το έχει ακούσει και να μην το έχει δει, ούτως ώστε να είναι πιο εύκολο, ειδικά αν είναι κάποιος μεγάλος πελάτης, να κλείσει. Πάντως, ναι, το κάνουμε, ας το πούμε εμείς, κάπως ημιεπαγγελματικά ακόμα. Έχουμε και άλλους ανοιχτούς δρόμους. Ο μικρός το σπουδάζει αυτό και το θέλει πολύ. Ελπίζω κάποια στιγμή να μπορέσουμε να το κάνουμε κι εμείς άκρως επαγγελματικά. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η πορεία και το χρονοδιάγραμμα που ακούμε να υπάρχει. Έχει ενδιαφέρον βέβαια να ρωτήσω σε αυτό το σημείο πριν ακούσουμε και τους Carrot Arts ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα αντίστοιχα του YouTube. Δηλαδή, σήμερα βρισκόμαστε εδώ, αλλά αύριο πού βρίσκεται το YouTube? Εντάξει, σίγουρα τα τελευταία χρόνια έχει σπάσει λίγο. Δηλαδή, από την άποψη του ότι έχει χωριστεί σε ενδιαφέροντα. Βγήκε το YouTube Gaming, το YouTube Music, κάποια υπο-apps, τα οποία κάπως προσπάθησε λίγο να ξεχωρίσει τις διαφορετικές κατηγορίες ενδιαφέροντος. Παρ' όλα αυτά, παραμένει ότι είναι μια πλατφόρμα που βασίζεται κυρίως στους creators και στα βίντεο που ανεβάζουν οι creators. Υπάρχουν βέβαια στην Αμερική κάποια πλάνα και για τηλεόραση, όπου μπορείς να χρησιμοποιήσεις την πλατφόρμα του YouTube για να βλέπεις συνδρομητικά κανάλια, το YouTube TV. Το χρονοδιάγραμμα πάντως είναι να βελτιωθεί ακόμη περισσότερο η πλατφόρμα όσον αφορά τους creators, να μπορούν να ανεβάζουν πιο εύκολα βίντεο και να και θα συνεχίσει να υπάρχει αυτό. Η αποστολή του YouTube ήταν αυτό, να διευκολύνει γενικά τον κόσμο να μπορεί να ανεβάζει βίντεο από τις στιγμές του. Μην ξεχνάμε ότι μετά από τα βιντεάκια, πώς μεγάλο στο YouTube, μετά τα βιντεάκια με τα μωρά και τους σκύλους και τις γάτες, αρχίσαμε να βλέπουμε εικόνες από ηφαίστεια, εικόνες προσωπικές που ο καθένας επισκεπτόταν, τις οποίες δεν τις βλέπαμε πουθενά αλλού. Οπότε και αυτό συνεχίζει να είναι η αποστολή και το όραμα του YouTube. Μα αν μιλήσουμε και με όρους ευρύτερης αγοράς, και θα επιστρέψω και πάλι στο κομμάτι της ενημέρωσης και ευρύτερα όμως της επικοινωνίας, από την πλευρά τόσο εκείνου που λαμβάνει το μήνυμα, αλλά και εκείνου που το δημιουργεί, γιατί είναι ο συμπαίκτης της αγοράς, το YouTube έχει επηρεάσει. Έχει επιβάλει μάλλον, ειδικά σε ό,τι αφορά, πρώτα απ' όλα έχει επιβάλει την εικόνα. Έχει δώσει άλλη διάσταση στη φωτογραφία, έχει καθορίσει τους όρους για ένα βίντεο, είτε έχει περιεχόμενο του τι έκανε ο Πρωθυπουργός σήμερα, είτε έχει περιεχόμενο του πώς θα επικοινωνήσω μία εκδήλωση που θα κάνω τον άλλο μήνα, εάν θα το επικοινωνήσω αυτό σε ένα παραδοσιακό κανάλι ή αν θα το επικοινωνήσω διαδικτυακά. Άρα θέλω να πω ότι υπάρχει. Αυτό συνέβη στρατηγικά ή ήταν τόσο γρήγορη? Γενικά η πλατφόρμα εξελίσσεται δυναμικά με βάση
το κοινό της και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το κοινό της. Μια εξέλιξη, ας πούμε, που λίγο έχει συμβεί, προσπαθώ να χρησιμοποιώ ελληνικές λέξεις, αλλά τέλος πάντων, κάτω από το ραντάρ, ήταν ότι έχει μετατραπεί σε ένα προσωπικό βοηθό, μια πλατφόρμα μάθησης με την έννοια, εντάξει, μπορεί να είναι μάθηση το ότι πώς να φτιάξω air condition στο σπίτι μου με παγάκια, έως πώς να πλύνω το μωρό μου, πώς να αλλάξω το μωρό μου, πράγματα, πώς να κάνω το how-to που λέμε. Οπότε, τα τελευταία 5-6 χρόνια βλέπουμε μια τεράστια αύξηση και έχει εξελιχθεί και σε μια πλατφόρμα, ας το πούμε, προσωπικού βοηθού. Και δεν ξέρω, θα με διορθώσει και η Madame Ginger. Αλλά γενικά, αν δούμε και τα site συνταγών τα τελευταία χρόνια, εκεί που ήταν μόνο λόγια και γράμματα. Πατήσω εγώ. Σωστά. Τι. Η Madame Ginger ξέρει να μαγειρεύει. Να πατήσω εγώ που δεν ξέρω να μαγειρεύω. Γιατί είναι κάτι που παρακολουθώ. Έχουν πει βίντεο, σωστά. Ναι, αλλά είναι και κάτι βήμα-βήμα. Ναι, ποιο. Το πώς θα μαγειρέψω. Ναι. Το βλέπεις σε βίντεο όμως. Ναι, σε βίντεο. Ναι, ακριβώς. Αυτό λέω. Μα είναι πολύ πιο άμεσο, είναι πολύ πιο διαδραστικό, είναι πιο κατανοητό. Και βλέπεις πώς το κάνει ο άλλος. Θα πεις, άμα το διαβάσεις τόσα χρόνια, δηλαδή το διάβαζαν. Αλλά είναι αυτό που θα προτιμήσω. Ακριβώς. Οπότε έχουμε μια εξέλιξη προς τα εκεί. Και αν να συνοψίσω, έχουμε δύο πράγματα. Έχουμε το κομμάτι του entertainment που αρχίζει. Το YouTube ως προϊόν αρχίζει και γίνεται πιο φιλικό στα Smart TVs. Αυτό είναι τώρα το focus, γιατί βλέπουμε μια τεράστια αύξηση της θέασης του περιεχομένου από εκεί. Και το δεύτερο είναι τα κινητά, όπου εντάξει, πάλι τεράστια αύξηση, 70% αυτή τη στιγμή του traffic, που ένα μεγάλο κομμάτι του είναι βέβαια η μουσική, ένα κομμάτι του είναι το entertainment και ένα μεγάλο κομμάτι στα κινητά είναι αυτό που λες. Ο προσωπικός μου βοηθός στη μαγειρική, στο παιδί μου, τώρα θυμήθηκα το πρώτο βίντεο που είδα εγώ ποτέ στο YouTube, ήταν πώς να δέσω τη γραβάτα μου για να πάω σε ένα που δεν ήξερα, ούτε ξέρω ακόμα πολύ καλά. Το θέμα είναι να τα κατάφερες. Έτσι και έτσι. Πόσους χρήστες έχει το YouTube σήμερα? Αυτή τη στιγμή νομίζω είναι παγκοσμίως το 1,8-1,9 δισεκατομμύρια μοναδικούς χρήστες. Στην Ελλάδα γύρω στα 6 εκατομμύρια, 6+. Οπότε, ναι. Είναι η συντριπτική πλειοψηφία. Είναι αλλά στην Ελλάδα, όπως είπα, είμαστε στις top χώρες σε θέαση, σε χρόνο παραμονής και σε top χώρες σε views ανά ίντερνετ χρήστη. Αυτό ήθελα να επισημάνω ξανά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές μπορεί να μετρήσουμε πόσος κόσμος ήρθε, πόσος κόσμος μας είδε. Το θέμα είναι πόσος κόσμος παρέμεινε μαζί μας. Ναι, εντάξει, εννοείται. Γενικά έχει περάσει το YouTube ξεκίνησε από μια πλατφόρμα που βλέπαμε βιντεάκια του ενός λεπτού, 2 λεπτών, κάτι τέτοιο. Τώρα ανάλογα, έτσι, αλλά μπορούμε να δούμε και μία ώρα, δεν έχει να κάνει. Κατά μέσο νομίζω βλέπουμε την ημέρα 1 ώρα YouTube, κάπου εκεί. Ναι, αλλά πόσα. Πόσα βίντεο, τώρα εξαρτάται, δεν το έχω προσέξει το νούμερο, αλλά σίγουρα ο μέσος όρος είναι γύρω στα 6-7 λεπτά. Που σημαίνει ότι πάρα πολλοί κόσμος, εντάξει, τα τραγούδια ρίχνουν λίγο το μέσο όρο γιατί είναι 3 λεπτά, 4 λεπτά, αλλά ο περισσότερος κόσμος και τα παιδιά, να δούμε τώρα, νομίζω τα περισσότερα βίντεο που ανεβάζουν εκεί 6-7 λεπτά. Υπάρχουν και βίντεο βέβαια μια ώρα που κάθε και βλέπει ο κόσμος πάρα πολύ. Ανάλογα με την πλατφόρμα. Στο κινητό βλέπουμε πιο μικρά βίντεο και πιο γρήγορα. Στην τηλεόρασή μας μπορεί να έχουμε και 12-13. Ναι, ακριβώς. Μεγαλύτερη διάρκεια. Για συστηθείτε μας. Λοιπόν, εγώ είμαι η Σιλένα και αυτός εδώ που είπε πριν είναι ο Αλέξανδρος. Είμαστε Carotards. Ξεκινήσαμε το YouTube το 2016. Δεν είμαι σίγουρη γιατί το ξεκινήσαμε, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί έβλεπα εγώ YouTube και της λέω, έλα ρε, να το κάνουμε κι εμείς. Και μου λέει... Τι έβλεπες και τι να κάνετε? Εγώ έβλεπα beauty. Και της λέω, έλα να κάνουμε κι εμείς κάτι. Και συνδυαστικά αυτό έκατσε με στιγμές πολύ ωραίες που λέγαμε να είχαμε μια κάμερα, να το είχαμε γράψει τώρα αυτό, σε διακοπές και σε τέτοιες φάσεις. Εντάξει, στην αρχή η Λένα έλεγε όχι. Γιατί ήθελε να κάνει άλλα πράγματα στη ζωή της. Ναι, είναι λίγο περίεργο το πώς τα φέρνει η ζωή. Δηλαδή, δεν ξέρω και από τα υπόλοιπα παιδιά πόσοι κάνουν κάτι σχετικό με τις σπουδές τους. Εμείς δεν κάνουμε κάτι σχετικό με τις σπουδές μας. Ο Αλέξανδρος έχει τελειώσει πολιτικές επιστήμες, εγώ έχω τελειώσει υποκριτική. Πριν 5 χρόνια, αν μου λέγανε τι θα κάνεις στα 25, δεν θα σκεφτόμουν αυτό που κάνω τώρα. Το περιεχόμενο όμως βασικά έχει να κάνει με το τι θα έλεγες με τον καλύτερό σου φίλο, από το πιο χαζό μέχρι το πιο σοβαρό. Και αυτό μας δίνει μια πολύ μεγάλη γκάμα θεμάτων, το οποίο εμένα προσωπικά με διασκεδάζει πάρα πολύ, αλλά έχει πολύ πλάκα γιατί είπατε για τα 6-7 λεπτά παραμονής και νομίζω το βίντεο που παίζει από πάνω είναι 55 λεπτά από μία εβδομάδα στο Λονδίνο. Δηλαδή, ευτυχώς που δεν κάτσαμε παραπάνω, γιατί δεν θα ανέβαινε ποτέ αυτό το βίντεο. Δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να μιλήσουμε λίγο, είναι η αλήθεια, στα βίντεο και στην αρχή ήμασταν πάρα πολύ αγχωμένοι για το
αν το κοινό θα καθόταν σε ένα βίντεο το οποίο είναι 20 λεπτά ή μισή ώρα. Στην αρχή έβαζε όριο, έλεγε κάτω από 15 αυτό. Και τώρα βγαίνει 29 λεπτά και μου λέει εντάξει, 29 λεπτά το πήγα, το αφήνω. Ναι, μικρό είναι. Τι άλλο, δεν ξέρω. Εγώ αυτό που ήθελα να πω που απαντάει λίγο στο αν είναι επάγγελμα και σε αυτό που συζητάγαμε πριν, είναι ότι ακούγοντας και τα παιδιά και το τι διαφορετικό κάνουν και τόση ώρα χαζεύω και στις οθόνες τα διάφορα είδη βίντεο, γιατί βλέπω το δικό μας και λέω πολύ απλό μου φαίνεται. Δηλαδή εκεί η Σιλένα θέλει να αλλάξει ρούχα μέσα στη μέση του δρόμου για να πάμε σε ένα μαγαζί που μας είχαν πει ότι έχει dress code και τελικά δεν είχε, αλλά άλλαξε εκεί. Και μετά μπαίνουμε σε ένα σανσέρ και μας κάνει εντύπωση πόσο γρήγορα πάει, γιατί νιώσαμε δεν ξέρω πώς λέγεται στη φυσική αυτό, το τράβηγμα που κάνει ένα πολύ γρήγορο σανσέρ και το χρονομετράμε, γιατί έχουμε και εμείς επιστήμη λίγη μέσα μας. Και σκέφτομαι ότι πόσο πολύπλοκη είναι η δουλειά. Δηλαδή, για μένα δεν είναι ζήτημα να αποδείξω σε κάποιον ότι είναι δουλειά, γιατί μεταξύ μας στην Ελλάδα, άμα δεν είναι γραφείο, δεν έχεις μεγάλη καρέκλα και δεν βγάζεις 5.000 ευρώ, καμία δεν είναι δουλειά. Δηλαδή και το δάσκαλο και το γιατρό, άμα δεν πληρώνεται καλά, δεν τον εκτιμάς, σαν σκέψη στο μυαλό σου εννοείται. Οπότε όταν σκεφτεί κανείς τι χρειάζεται να κάνει ένας creator που τρέχει το κανάλι μόνος του, δηλαδή από το να γυρίσουμε το βίντεο, να το μοντάρουμε, να τρέξουμε τα social, να κόψουμε τιμολόγια, να πάμε στο λογιστή. Το πιο αστείο με αυτό είναι ότι όταν ξεκινάμε το YouTube, νομίζω οι περισσότεροι λέγαμε εντάξει, και τι κάνουν αυτοί που κάνουν YouTube, ανοίγουν μια κάμερα και μιλάνε. Αυτή ήταν και η δικιά μας πρώτη σκέψη πριν ξεκινήσουμε. Και όσο αυτό προχωράει και αν κάτσεις να ασχοληθείς σοβαρά, βλέπεις ότι δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι τόσο απλό το ανοίγω μια κάμερα και μιλάω. Έχει ένα σωρό δουλειές από πίσω που το κοινό δεν θα τις μάθει ποτέ. Δηλαδή, για να φτάσεις να δεις το βίντεο που είναι το πιάτο με τα ζυμαρικά, αν σκεφτείς ότι κάποιος το όπλυνε, κάποιος αγόρασε τα υλικά, κάποιος το έστησε, κάποιος έγραψε τη συνταγή, κάποιος το επεξεργάστηκε, και αν όλα αυτά συνήθως τα κάνει ένας, έλα μετά να μου πεις ότι δεν είναι δουλειά. Εάν δεν είστε σε κάποιο ταξίδι, σε κάποιο χώρο που έχετε πάει προκειμένου να γυρίσετε το εκάστοτε βίντεο κτλ., συνήθως πού γυρνάτε τα βίντεο? Έχουμε homemade studio. Το δωμάτιό της. Το δωμάτιό μου ήταν τα πρώτα χρόνια, τώρα δεν είναι πια το δωμάτιό μου, ευτυχώς ή δυστυχώς. Αλλά έτσι κι αλλιώς τα vlogs είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται συχνά στο δικό μας κανάλι. Περισσότερο έχουμε να κάνουμε με συζητήσεις, δηλαδή μάλλον στην πραγματικότητα θα πρέπει να μας κατατάσσουν στο vidcast παρά στο comedy που μας βάζουν. Ναι, συμφωνώ. Τζέρεμι. Yeah. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ αρχικά στο πρώτο ερώτημα, στην γλώσσα επικοινωνίας. Κάθε creator, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα, επικοινωνεί με κάποιο τρόπο με το κοινό του. Οπότε εκεί είναι σαν να ορίζεις μία γλώσσα επικοινωνίας προς το κοινό που σε βλέπει, και από εκεί και ύστερα το πώς το μεταφράζει ο άλλος αυτό που εσύ επικοινωνείς μπορεί να είναι διαφορετικό στον κάθε άνθρωπο. Οπότε δημιουργούνται πολλές φορές πολλές παρεξηγήσεις με αυτόν τον τρόπο όσον αφορά τις προθέσεις του εκάστοτε creator με το τι θέλει να πει. Το αναφέρω γιατί στο δικό μου τομέα, ο οποίος είναι κωμωδία, έχω μια συγκεκριμένη φόρμα την οποία γράφω κανονικά το σενάριο, το κινηματογραφώ κτλ. Έχει μια συγκεκριμένη φόρμα έτσι ώστε να καταλήξει όλο το επεισόδιο να έχει μια κωμική χρειά. Okay. Οπότε πολλές φορές αυτό παρερμηνεύεται και ο κάθε creator έχει τη δική του γλώσσα επικοινωνίας, είναι διαφορετική. Από την άλλη, το YouTube έχει και αυτό μια γλώσσα επικοινωνίας που είναι διαφορετική σε σχέση με την τηλεόραση και το ραδιόφωνο και χαρακτηρίζεται από την αμεσότητα, γιατί το κοινό μπορεί να επικοινωνήσει απευθείας με τον δημιουργό, να γράψει comment, να του στείλει μήνυμα, οτιδήποτε. Εμένα το κανάλι μου κινείται γύρω από την κωμωδία, τον κινηματογράφο, το filmmaking γενικότερα και το σχολιασμό. Δηλαδή, θα κάνω και sketch, θα κάνω και σχολιασμό πάνω στο βίντεο κωμικό και γενικότερα κάτι που θεωρώ ενδιαφέρον και χρήσιμο για την εποχή που διανύουμε. Τι άλλο, δεν ξέρω, τι λέγανε πριν τα παιδιά. Από τι εμπνέεσαι, δηλαδή ποια είναι η δεξαμενή σου, κατά κύριο λόγο? Είναι το κλασικό ερώτημα που κάνουν στους περισσότερους δημιουργούς. Όλοι οι δημιουργοί εμπνέονται από την καθημερινότητά τους, από άλλες... Περιέγραψέ τη μας όμως λίγο αυτή, όχι μόνο θεωρητικά. Θέλω να πω πώς εσύ, μάλλον από πού θα αντλήσεις το υλικό σου, έτσι ώστε μετά να πεις
Συγγνώμη, ότι κάθομαι, κάνω ένα ξεσκαρτάρισμα, αυτό είναι το υλικό μου, αυτό θα σχολιάσω, αυτό θα προβάλλω, αυτό θα είναι το περιεχόμενό μου τώρα, για παράδειγμα. Ναι. Προέρχεται σίγουρα από την εποχή, δηλαδή, και το τι υπάρχει, τι είναι στην επικαιρότητα. Είναι πολύ βασικό αυτό για το YouTube, γιατί ο κόσμος βλέπει γενικότερα επικαιρότητα, όπως και όλα τα κανάλια και τα δελτία ειδήσεων αυτό προβάλλουν. Οπότε είναι κάτι που αφορά τον κόσμο και θέλει να το δει για την περίοδο που διανύουμε. Βλέπεις όλα τα δελτία ειδήσεων, για παράδειγμα? Όχι. Βλέπεις κάθε μέρα δελτία ειδήσεων? Όχι, δεν βλέπω κάθε μέρα, αλλά μέσα στην εβδομάδα θα παρακολουθήσω 2-3 φορές. Και θα διαβάσω και άρθρα, γιατί μου αρέσει να ενημερώνομαι. Τώρα τα θέματα που καταπιάνομαι, αρχικά πρέπει να έχω μια κωμική προσέγγιση για να τα προβάλλω, ας πούμε, και να τα παρουσιάσω στον κόσμο. Αν συμβαδίζει και αυτό που θέλω να πω με την κωμωδία μου, τότε θα το κάνω. Επηρεάζομαι και από τους γύρω μου και από φίλους, γνωστούς και γενικότερα από το περίγυρό μου, από έξω την πόλη, από το οτιδήποτε. Και από την τηλεόραση και από άλλα οπτικοακουστικά έργα, κινηματογράφο, τηλεόραση, whatever. Σουζάνα. Εγώ λοιπόν είμαι η Σουζάνα. Το κανάλι μου ονομάζεται Susanna's Beauty Secrets και ξεκίνησα εντελώς διαφορετικά από όλους, γιατί είμαι δημοσιογράφος. Ξεκίνησα σαν beauty editor σε περιοδικά, τηλεόραση, σε όλα τα παραδοσιακά μέσα και κατέληξα κάπως περίεργα στο YouTube, γιατί δεν ήμουνα χρήστης του YouTube, δεν έβλεπα YouTube. Το χρησιμοποιούσα μόνο για να ακούσω μουσική. Όταν ξεκίνησα να το χρησιμοποιώ για... Πότε? Δεν πάνε και πολλά χρόνια, να είναι 4-5. Δεν έβλεπα όμως YouTube σαν... Δεν το παρακολουθούσες? Δεν το παρακολουθούσα τότε όταν ξεκίνησα. Και το πρώτο μου βίντεο, επειδή έγραφα σε ένα γυναικείο site, εννοείται για ομορφιά, είχα τα προϊόντα μπροστά μου και λέω ας ανοίξω την κάμερα του κινητού μου, να πάρω ένα βίντεο, αυτά που γράφω, να τα δείξω κιόλας, γιατί ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερα προϊόντα, που η εικόνα ήταν 1000 λέξεις. Οπότε λοιπόν άνοιξα το κινητό μου, λάθος κιόλας, το είχα τοποθετημένο, έβαλα μία λάμπα από πάνω μου. Πώς είναι το λάθος, συγγνώμη? Δεν ήταν οριζόντια, ήταν κάθετα, οπότε έτσι όπως ανέβηκε είχε κενά δεξιά και αριστερά μαύρο. Άνοιξα λοιπόν την κάμερα, την έβαλα το λαμπατέρ πίσω μου, για κάποιο λόγο πίσω μου, δεν ξέρω γιατί το είχα κάνει αυτό. Άνοιξα το κουτάκι που είχα μέσα στα προϊόντα, για τα οποία ήδη είχα γράψει βέβαια, και ξεκίνησα να μιλάω. Δεν ήξερα να κάνω μοντάζ, είχα μάθει στη σχολή κάτι πολύ βασικά πράγματα, οπότε δεν θα το έκοβα κιόλας αυτό το βίντεο, απλά το ανέβασα στην πλατφόρμα για να το αποθηκεύσω. Και μετά να χρησιμοποιήσω το link έτσι ώστε να το βάλω στο site που δούλευα. Μια εβδομάδα μετά βλέπω ότι αυτό το βίντεο το έχουν δει πολλοί άνθρωποι, ότι συνειδητοποίησα ότι είναι ο subscriber, δεν ήξερα. Είδα πάνω subscribers και είδα 1000. Και λέω, τώρα αυτό καλά έχει πάει μάλλον. Μάλλον αρέσει. Πέρασε λίγος καιρός, ξανά έκανα τέτοια βιντεάκια και κατέληξα να είναι η βασική μου δουλειά, η βασική Η μετάβαση πώς ήταν? Θέλω να πω ότι ήσουν τόσα χρόνια σε ένα περιβάλλον επαγγελματικό πάρα πολύ συγκεκριμένο, χωρίς να έχεις καμία σχέση, όπως μας είπες και μας περιέγραψες, με το YouTube. Πώς πήρες αυτό το ρίσκο? Είμαι digital παιδί, ξεκίνησα πριν 10 χρόνια να δουλεύω, οπότε δούλευα στο περιοδικό Elle και τότε χτίζανε το site τους. Οπότε βοήθησα στη δημιουργία του site. Ήξερα τι σημαίνει digital περιεχόμενο. Ναι. Δεν μου ήταν πολύ δύσκολο λοιπόν να κάνω αυτή τη μετάβαση, αλλά Ήξερες πώς θα πληρώνεσαι? Δεν εννοώ όχι, μόνο... αυτό δεν το ήξερα. Δεν εννοώ μόνο, αυτό ήταν ένα ρίσκο. Δεν εννοώ μόνο ως προς το digital περιβάλλον. Εδώ πέρα, για να μπούμε σιγά-σιγά και σε αυτό το κομμάτι, να μπορέσει να καταλάβει και ο κόσμος που ενδεχομένως δεν το γνωρίζει. Καταλάβαμε μέχρι τώρα ότι είναι μια δουλειά, γιατί είναι μια δουλειά, η ποικιλία του περιεχομένου που υπάρχει, που είμαστε πιο μπροστά, που ακολουθούμε ως χώρα, εννοώ διεθνώς, μέσω του YouTube, αλλά να μπορέσουμε να καταλάβουμε και πώς πληρώνεται ο επαγγελματίας του YouTube. Εγώ όταν πρώτο ξεκίνησα, για μένα ήταν ένα ρίσκο, γιατί άφησα μια δουλειά σε μια εκπομπή σε κανάλι, που έπαιρνα κανονικά τα λεφτά μου κάθε μήνα, και είπα, that's my passion, αυτό θα ακολουθήσω, γιατί αυτό ξέρω ότι θέλει ενέργεια, θέλει χρόνο για να το βελτιώσω και να μην είμαι με την κάμερα του κινητού. Θέλει χρόνο και ενέργεια. Οπότε θα το ρισκάρω, θα ακολουθήσω αυτό το δρόμο
Και έπειτα αυτό αποδίδει, άμα το κάνεις, θεωρώ, με... Ναι, ωραία. Να μπορέσουμε να καταλάβουμε το πώς. Ηλία. Δηλαδή, ανεβάζω εγώ ένα βιντεάκι στο YouTube, αλλά κάποια στιγμή πάω να είμαι ο ερασιτέχνης και σιγά-σιγά αρχίζω και το καλλιεργώ, το εξελίσσω, το προχωρώ. Πώς πληρώνομαι? Γενικότερα, ανεβάζεις ένα βιντεάκι στο YouTube, από κάποια νούμερα και πάνω, μπορείς να επιλέξεις κατά πόσο θες να παίζουν διαφημίσεις στο βίντεο σου ή όχι. Αυτός είναι ο τρόπος χρέους. Η Google βάζει διαφημίσεις και μετά υπάρχει ένας διαμοιρασμός εσόδου μεταξύ της Google και του εκάστοτε YouTuber. Φυσικά μετά, όσο μεγαλώνει το κανάλι των YouTubers, παίζουν και χορηγίες, product placements, τα οποία φυσικά πρέπει να τα βρουν τα παιδιά, δεν τα φέρνει η Google. Η Google βάζει αυτή τη διαφήμιση, οπότε αυτοματοποιημένα μπορεί να κάποιος να βγάλει ένα έσοδο, το οποίο φυσικά ποικίλει από χώρα σε χώρα και από YouTuber σε YouTuber, ανάλογα με τα νούμερα πάντα, έτσι. Μάλιστα. Σκραπ. Γεια σου. Γεια σου. Εγώ το πρώτο βίντεο το ανέβασα στο YouTube το 2009 και είχα, αν θυμάμαι καλά, ήταν ένα τραγούδι του Τους και εγώ ήμουν με ένα σκουφάκι και το ράπαρα, χωρίς να το λέω απλά με τα χείλια μου. Ήμουνα νομίζω 9 ή 10 χρονών. Έκανα πολλές προσπάθειες να γίνω YouTuber μέχρι να καταφέρω. Έχω κάνει 4 κανάλια. Κάποια στιγμή είχα κάνει ένα κανάλι, το θυμάστε, μια εφαρμογή τότε που είχαν αρχίσει τα smartphones, το Talking Tom, που ήταν μια γατούλα που της μίλαγες και σου λέγε αυτό που έλεγες, αλλά με λίγο πιο ψηλή φωνή και για κάποιο λόγο η τεχνολογία μέχρι εκεί πήγαινε τότε και ήταν το πιο super fun πράγμα που υπήρχε. Ανέβαζα τέτοια βιντεάκια που απλά έλεγα τα δικά μου, ξέρω εγώ, σε αυτή τη γάτα, αυτή τα έλεγε πίσω και τα ανέβαζα στο YouTube. Είχα καταφέρει, νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τις προβολές, αλλά μου είχε κάνει εντύπωση γιατί το βλέπαν πάρα πολύ από εξωτερικό. Τώρα εγώ 11 χρονών. Είχε μαζέψει, ξέρω, 10.000 προβολές το 2010. Το 12 είχα σταματήσει τότε, το 10. Ξανάρχισα το 12, όταν είπε, όπως είπε και ο Σούσης, όταν εντάχθηκαν τα MCN στο YouTube, δηλαδή το να μπορείς να πληρώνεσαι. Είπα πάμε, βγάλουμε λεφτά. 13 χρονών Στέφανος. Από τότε μέχρι σήμερα σταθερά. Τους 1.000 subscribers εγώ τους πέτυχα σε 6 χρόνια, όχι σε 1 μήνα. Τα είχα σε ένα μέσο, έβαζα τα βίντεο μου, έτσι είχα την ευκολία. Μέσα από αυτό έγινε το αντίθετο στη μεριά μου, δηλαδή δεν ασχολήθηκα με αυτό που σπούδασα. Σπούδασα αυτό που σπούδασα λόγω του YouTube. Πήρα μια κάμερα κάποια στιγμή, μ' άρεσε πάρα πολύ το να τραβάω βίντεο. Άρχισα να βγάζω βιντεάκια, με το καιρό επειδή ήμουν και YouTuber και το εξασκούσα συνέχεια, γινόντουσαν όλο και καλύτερα. Εν τέλει πήρα μια υποτροφία για σκηνοθεσία στη Θεσσαλονίκη. Το σπούδασα. Και τα τελευταία χρόνια αποχωρώ, από το χώρο. Δηλαδή και πού πας? Άνοιξα ένα δικό μου brand, κάτι που κάνουν πάρα πολύ στο εξωτερικό. Το κάνουν και δειλά-δειλά στην Ελλάδα. YouTubers, κάντε το. Είναι φοβερή επένδυση. Άνοιξα μια εταιρεία ρούχων και μέσα από μια νεανική εταιρεία ρούχων, δηλαδή κάτι το οποίο θα το φόραγε, ένας έφηβος, ένας νέος. Και επειδή ακριβώς είχα και το κοινό που είχα στο YouTube, πέτυχε. Μέσα από αυτό, μεγάλωσε και αυτό σαν brand. Και υπάρχει και αυτή η αλληλεπίδραση τώρα, brand και content creator. Και λόγω του ότι τόσα χρόνια έχω δει το πώς δουλεύει το YouTube, ήταν πολύ πιο εύκολο να αναπτυχθεί. Να προχωρήσει το επόμενο βήμα. Εδώ το ερώτημα όμως που γεννάται, ενδεχομένως και όχι, Ηλία, αλλά η πρώτη σκέψη που μου έρχεται στο μυαλό είναι τι κάνει το YouTube γι' αυτό. Δηλαδή, αν βλέπουμε όλο ένα και νεότερους δημιουργούς περιεχομένου να έρχονται ακριβώς επειδή, εν πάση περιπτώσει, οι νεότεροι έναντι των προηγούμενων είναι πιο εξοικειωμένοι με τεχνολογία, άρα το YouTube έχει μπει από πολύ νωρίς στη ζωή τους και έρχονται. Δεν τους βλέπουμε να μεγαλώνουν ή το YouTube τους βλέπει να μεγαλώνουν μέσα σε αυτό ή πολύ νωρίς έρχεται το επόμενό τους βήμα? Όχι, εκτός YouTube. Τους βλέπει να μεγαλώνουν. Είναι προσωπικό θέμα του καθενός. Αλλά ναι, έχουμε δει YouTubers να ξεκινάνε με
ένα χ περιεχόμενο και σιγά σιγά να μεγαλώνουν μέσα από την πλατφόρμα, να αλλάζουν το περιεχόμενό τους αντίστοιχα με το κοινό που τους αφορά. Αλλά ναι, δεν ξέρω αν κατάλαβα καλά την ερώτηση. Θα το πω πολύ απλά. Ναι. Για να είσαι Ναι. creator, να είσαι δημιουργός στο YouTube, πρέπει να είσαι μικρός ηλικιακά. Όχι. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα μεγαλύτερων ανθρώπων οι οποίοι ξεκίνησαν και σε μεγάλη ηλικία, δηλαδή 40-50 και έχουν μεγάλα νούμερα. Σαφώς, όταν το περιεχόμενο σου αφορά, είσαι μικρότερο, είσαι πιο κοντά στις μικρές ηλικίες και το περιεχόμενο σου αφορά μικρότερες ηλικίες, το συζητούσαμε και πριν με τα παιδιά, οι μικρότερες ηλικίες είναι πολύ πιο δραστήριες μες στο YouTube, είναι πιο ενθουσιώδεις, οπότε τα νούμερα είναι λίγο μεγαλύτερα, αλλά δεν είναι απαραίτητη προπόθεση να είσαι μικρός. Ίσα-ίσα, επειδή τώρα βλέπουμε και στο ελληνικό YouTube, αυτό υπήρχε στο εξωτερικό καιρό, μια διαφοροποίηση περιεχομένου. Φύγαμε μόνο από την κωμωδία, το beauty, το gaming και έχουμε κανάλια για τη φυσική, κανάλια για την αστρονομία. Έχουμε δει πολύ μεγαλύτερους ανθρώπους να αρχίσουν να μπαίνουν και να δημιουργούν περιεχόμενο και έχουν νούμερα. Έτσι. Τα νούμερα δεν το πάνε στο YouTube, να ξεκαθαρίσουμε για κάτι. Γιατί υπάρχει το περιεχόμενο το οποίο είναι πιο μαζικό και μπορεί να το δει πολλοί κόσμος, αλλά υπάρχει αυτό που λέμε το mass niche, δηλαδή περιεχόμενο που αφορά συγκεκριμένα ενδιαφέροντα και μπορεί να πιάνει ένα μεγάλο κοινό από αυτό το κομμάτι και να είναι 50.000 τα views αντί για 500.000. Έτσι δεν μπορεί κάθε περιεχόμενο να έχει 500.000 views εκ των πραγμάτων. Όχι, αλλά... Δηλαδή ο κύριος με τα καπάκια που είπα εγώ δεν μπορεί να πιάσει εύκολα 500.000, εκτός να κάνει κάτι εντυπωσιακό με τα καπάκια. Κατά πόσο επιβιώνει όμως ο κύριος αυτό με τα καπάκια. Αυτό είναι άλλο ερώτημα, εντάξει. Άρα παίζουν ρόλο οι αριθμοί. Παίζουν, εντάξει. Στο έσοδο ναι, παίζουν ρόλο, σαφώς. Ναι. Αλλά νομίζω ότι αυτό που υπόθηκε είναι μια καλή λύση. Δηλαδή, θεωρώ ότι το YouTube άνοιξε δρόμους και εκτός YouTube σε πολλούς creators και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μεγάλο κομμάτι των creators κάνουν stand-up comedy και γεμίζουν, ας πούμε, τα θέατρα. Άλλοι φτιάξαν δικά τους brands, άλλοι έχουν φτιάξει δικά τους apps. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν μπορεί κάποιος να περιοριστεί στο οικοσύστημα μόνο του YouTube, είτε είναι στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Σαφώς μπορεί να φέρει ένα έσοδο ικανό για κάποιον, αλλά εφόσον αποκτάς ένα κοινό 50.000 ανθρώπων, γιατί να με το εκμεταλλευτείς και όπως αλλιώς. Η πολύ μεγάλη συζήτηση που γίνεται έχει να κάνει με το ρόλο της διαφήμισης, με τους όρους της διαφημιστικής αγοράς. Έχει περάσει από συμπληγάδες την τελευταία δεκαετία, ειδικά, που ήρθε και εδραιώθηκε με τις συνθήκες που συζητάμε τόση ώρα ουσιαστικά το YouTube στην Ελλάδα. Οπότε θέλω λίγο να μας το σχολιάσεις αυτό. Και αν παρατηρείτε και ένας προβληματισμός για άλλου τύπου πλατφόρμες, ενημερωτικού για παράδειγμα περιεχομένου, οι βασικοί σκόπελους που δεν μπορούν να ξεπεράσουν είναι πώς θα αποκτήσουμε subscribers χωρίς να έχουμε διαφήμιση και να τους πείσουμε ότι το περιεχόμενο μας αξίζει, όχι μόνο γιατί μας κοστίζει, άρα πρέπει κάπως να τα βγάλουμε τα έξοδά του, αλλά και γιατί έχει επιπρόσθετη αξία για τον τελικό χρήστη. Και δεν έχει δοθεί απάντηση, δεν έχει δοθεί απάντηση παγκοσμίως. Εδώ λοιπόν πώς το διαχειρίζετε και το αντιλαμβάνετε όλο αυτό το κομμάτι, το YouTube. Το YouTube από την αρχή όταν δημιουργήθηκε το business model του YouTube, ήταν έτσι φτιαγμένο, ώστε τέλος πάντων οι creators όσο περισσότερο είναι επιτυχημένοι και παίρνουν περισσότερα views, να παίρνουν όλο και μεγαλύτερο έσοδο διαφήμιση. Τώρα στην ελληνική αγορά, σίγουρα όταν μιλάμε για την ελληνική αγορά, όπως στα πάντα στην Ελλάδα, είμαστε λίγο πιο περιορισμένοι, έτσι, σε σχέση με το έσοδο που παίρνουν κάποιοι ξένοι YouTubers, που θα τα έχετε διαβάσει, μιλάμε για κάποια δεκάδες εκατομμύρια. Η βασική διαφορά βέβαια εκεί είναι ότι ένας ξένος YouTuber, ο οποίος μιλάει αγγλικά και κάνει όλο το περιεχόμενο στα αγγλικά, παίρνει έσοδα από όλο τον κόσμο που μπορεί να παρακολουθήσει ένα αγγλικό βίντεο. Ο μεγάλος περιορισμός που έχουμε στην Ελλάδα είναι σίγουρα και η γλώσσα, οπότε περιοριζόμαστε στην ελληνική αγορά. Αλλά κατά κύριο λόγο, συγγνώμη, μιας και το θίγεις, κατά κύριο λόγο, το περιεχόμενο που παράγεται από την Ελλάδα δηλαδή είναι στα ελληνικά. Κοίταξε, έχουμε αρκετούς YouTubers οι οποίοι κάνουν περιεχόμενο είτε ξενόγλωσσο είτε χωρίς γλώσσα. Αλλά το gaming μπορεί δεν χρειάζεται απαραίτητα να μιλάς. Οι οποίοι τα πάνε πολύ καλά στο εξωτερικό. Και δεν είναι και πολύ ευρέως γνωστοί στην Ελλάδα, γιατί δεν παράγουν περιεχόμενο για την Ελλάδα τόσο πολύ. Και μπορούν να βγάζουν ένα πολύ ικανοποιητικό έσοδο για τα ελληνικά δεδομένα. Τώρα, οι YouTubers που τους αφορά η ελληνική αγορά, σίγουρα έχουν τους περιορισμούς που έχει μια ελληνική αγορά και μια ελληνική διαφημιστική αγορά, που παρόλα αυτά στο digital και στο κομμάτι της Google και YouTube είναι αυξανόμενη, έτσι, αρκετά αυξάνεται γρήγορα. Αλλά δεν πάβει να ξεκίνησε από πολύ χαμηλά το 10-11 και σιγά σιγά φτάνει σε κάποια νούμερα που ίσως σιγά σιγά
θα μπορούν οι YouTubers κάπως να είναι ικανοποιημένοι αρκετά από αυτό το έσοδο. Εκτός από το οικονομικό κομμάτι, που είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι προφανώς για εσάς, αλλά και για το ρόλο που παίζετε και πώς ορίζετε και στο βαθμό που επηρεάζετε την υπόλοιπη αγορά, όπως περιγράψαμε και νωρίτερα. Ένα άλλο μεγάλο κομμάτι, το οποίο αργά ή γρήγορα μπαίνει στη συζήτηση, είναι ο τομέας πολιτική. Αν η πολιτική δηλαδή έχει συναντήσει το YouTube, αν το YouTube έχει συναντήσει την πολιτική, πολλά έχουν δει τα μάτια μας και έχουν ακούσει τα αυτιά μας. Μιλάω όμως λίγο πιο παρεμβατικά, αν θέλεις, αν έχουν συναντηθεί αυτοί οι δύο κόσμοι. Σίγουρα έχουν συναντηθεί και υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις ανθρώπων ή κομμάτων που χρησιμοποίησαν το YouTube ως μια πλατφόρμα και επικοινωνίας πολιτικής τους και επικοινωνίας πιο άμεση με τον κόσμο. Στην Ελλάδα ίσως δεν είχαμε τόσο... Ακόμα δεν έχουμε... Πετυχημένες απόπειρες. Δεν έχουμε αυτή την αυθεντικότητα που είπα πριν. Δηλαδή, δύσκολα ένας πολιτικός θα βγει και θα αντιμετωπίσει τόσο εύκολα αυτή τη διαδραστικότητα ενός μέσου όπως είναι το YouTube ή το Facebook ή οτιδήποτε. Έτσι, έχουμε δει προσπάθειες, αλλά είναι λίγο πιο συγκρατημένες. Απ' την άλλη, έχουμε δει και παραδείγματα ανθρώπων που χρησιμοποίησαν τις πλατφόρμες όπως το YouTube αρκετά έντονα και τους έμαθε ο κόσμος ενώ δεν τους ήξερε κανείς. Έτσι, γιατί μην ξεχνάμε ότι και αυτή είναι και η διαφορά επίσης, ότι μπορεί κάποιος να τους κόψει από την τηλεόραση, έχουν την ελευθερία να πάνε στο YouTube και να μιλήσουν. Τώρα από εκεί πέρα, βέβαια, τίθεται το ερώτημα κατά πόσο αυτό είναι σωστό ή όχι, ανάλογα με την τοποθέτησή τους, έτσι. Αυτό είναι ένα άλλο. Εγώ θα επιμείνω λίγο εδώ, ανεξαρτήτως της πολιτικής τοποθέτησης, θα επανέλθω λίγο στο περιεχόμενο. Ναι. Αν υπάρχει πολιτικό περιεχόμενο στο YouTube. Όχι αν υπάρχει πολιτικό περιεχόμενο, αν όντως δεν υπάρχει καμία παρέμβαση από το YouTube στο περιεχόμενο. Δεν υπάρχει παρέμβαση. Όχι, υπάρχει παρέμβαση στα όρια του να τηρούνται κάποιοι όροι και προϋποθέσεις. Τι απαγορεύεται, τι δεν περνάει. Υπάρχουν αναλυτικά τώρα, ας πούμε. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, μια εποχή υπήρχε ένα trend όπου κάποιοι YouTubers βάζαν σακούλες στο κεφάλι τους και κόβαν την ανάσα. Αυτό θεωρήθηκε επικίνδυνο περιεχόμενο, κατέβηκε. Συχνά ναζιστικό ή πολύ ακραίο περιεχόμενο που έχει να κάνει με μίσους κτλ. Μπορεί να κατέβει. Αλλά είναι πάρα πολλά τώρα, δεν μπορώ να το πω. Ας πούμε το κομμάτι του γυμνού. Το γυμνό με την έννοια του εσχρού γυμνού ή του πορνό θα κατέβει. Απ' την άλλη, υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο εκπαιδευτικού γυμνού ή καλλιτεχνικού. Θα μείνει. Οπότε είναι λίγο. Δεν μπορώ να το αναλύσω σε ένα λεπτό. Υπάρχουν τα πάντα. Υπάρχουν όμως συγκεκριμένοι όροι και προϋποθέσεις. Δεν είναι όμως μια πολύ αυστηρή πλατφόρμα, θα έλεγα. Ναι, δεν ενέχει τη λογοκρισία με αυτή την δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος θα πει αυτό το κόβω τώρα, υπάρχει δεν συμφωνώ μαζί με αυτό το βίντεο. Εδώ υπάρχει μια ιστορία, την οποία οφείλω να τη μοιραστώ. Ναι. Γιατί υπάρχει μια ιστορία την οποία συζητά ο κόσμος, υπάρχουν διάφορες θεωρίες, αστική μύθη ή όχι, θα μας το απαντήσεις. Ναι. Ότι υπάρχουν όλοι αυτοί οι χιλιάδες άνθρωποι, το επάγγελμα των οποίων είναι να κάθονται πάρα πολλές ώρες, με συγκεκριμένο ορισμένο όμως χρόνο από την εταιρεία, έτσι ώστε να περνάνε πάρα πολύ γρήγορα, να σκανάρουν περιεχόμενο και να κόβουν ή να χτυπάνε τέλος πάντων το καμπανάκι κτλ. Σε βαθμό τέτοιο, όπου δεν υπάρχει η δεύτερη επιλογή, δηλαδή το δεύτερο σκανάρισμα, άρα λίγο μηχανικά να έρχεται όλη αυτή η παρέμβαση, πρώτον. Δεύτερον, οι συνθήκες τις οποίες οι ίδιοι εργάζονται είναι εξαντλητικές, ίσως και απάνθρωπες, ίσως και επηρεάζονται πάρα πολύ, γιατί βλέπουν πάρα πολύ επιβαρυντικό υλικό και, εν πάση περιπτώσει, είναι μια αμφιλεγόμενη και κατακριτέα από αρκετούς μέθοδος, εάν και εφόσον ισχύει. Συζητείτε όμως αυτό. Θα το έχεις ακούσει. Δεν το έχω ακούσει αυτό το συγκεκριμένο για τις κακές συνθήκες εργασίας, γιατί το είπα και ευγενικά. Έχουν ακουστεί, είναι κάτι το οποίο συζητά ο κόσμος. Οφείλω να το βάλω το ερώτημα. Το έχω ακούσει για κάποια άλλη εταιρεία, αλλά. Έχει πιάσει όμως και τα χωράφια του YouTube. Ναι, δεν είμαι σίγουρος. Γι' αυτό το ρωτώ. Εντάξει, αυτό δεν ισχύει. Αυτό είμαι 100% σίγουρος από την άποψη του. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μόνο αυτό το πράγμα. Ναι, αυτό το έχει ανακοινώσει το YouTube. Υπάρχει μετά από ένα σημείο που άρχισε να ξεφεύγει το περιεχόμενο, ξεφύγανε από τον αλγόριθμο κάποια βίντεο στα οποία πάλι είχαν μέσα περιεχόμενο μίσους, ρατσισμού κτλ. Το YouTube έβαλε πλέον μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων, η οποία ελέγχει και manually το περιεχόμενο, ώστε να διασφαλίσει ότι δεν θα περάσει κάποιο βίντεο το οποίο έχει μέσα τέτοιο περιεχόμενο. Στον απόλυτο βαθμό.
Ποτέ δεν μπορεί να είσαι απόλυτος. Το περιεχόμενο που ανεβαίνει αυτή τη στιγμή στο YouTube κάθε λεπτό, αν θυμάμαι, αυτό το νούμερο ήταν πριν 34 χρόνια. Είναι 500 ώρες βίντεο κάθε λεπτό. Δεν ξέρω τα τελευταία νούμερα γιατί δεν τα έχουμε δημοσιεύσει, αλλά μιλάμε για εκατομμύρια δισεκατομμύρια βίντεο. Ποτέ δεν μπορεί να έχει τον απόλυτο βαθμό, όσο κόσμο για να βάλει σε αυτό το κομμάτι. Σας έχει κόψει σε κάποιον από εσάς το YouTube περιεχόμενο? Εγώ έχω μια μικρή ένσταση στη λογική όσων έχουμε ζήσει και έχουμε δει, όχι μόνο στα δικά μας βίντεο και γενικά σε συναδέλφους εντός εισαγωγικών. Μπορεί να μας κόψει το βίντεο τελείως, μπορεί να μας κόψει τις διαφημίσεις από το βίντεο. Μπορεί να μας κόψει την προώθηση. Να μην μας προωθεί το βίντεο τόσο πολύ όσο θα μας το προωθούσε αν δεν υπήρχε ένα συγκεκριμένο λεξιλόγιο ίσως μέσα ή κάποια πράγματα τα οποία δεν θεωρεί politically correct. Δεν ξέρω αν το λέω καλά. Εσείς το ξέρετε καλύτερα τον όρο. Πάντως δεν είναι... Υπάρχει ένα political correctness, υπάρχει και στο YouTube ακόμα. Δηλαδή πρέπει κάπως... παλιότερα δηλαδή ήταν πιο ελεύθερο, θα το πω έτσι. Συναντάμε ακόμα και επιστημονικώς τεκμηριωμένα πράγματα. Αν κάποιος πει ότι έτσι είναι, επειδή μια τάση είναι αλλιώς, να θεωρηθεί αυτό ας πούμε κάπως ρατσιστικό και να κοπεί ένα βίντεο ή να μειωθούν οι προβολές. Υπάρχει γενικά μια λογική που δεν επικρατούσε τα πρώτα χρόνια, ας το πούμε έτσι. Η ελευθερία ήταν μεγαλύτερη σε ό,τι αφορά τον λόγο. Έτσι, δεν μιλάμε τώρα να παίρνεις περιεχόμενο άλλου και να το ανεβάζεις, να υπάρχουν copyrights και τέτοια. Αυτό προφανώς και είναι σωστή η λογική αυτή. Εμείς έχουμε τέτοιο περιεχόμενο να γίνεται, όχι σε μεγάλο βαθμό, όχι σε τεράστιο βαθμό, παρόλο που σε πολλά βίντεο δεν ελέγχουμε το στόμα μας και τη γλώσσα μας. Δεν το κάνουμε αυθορμήτως. Δηλαδή είναι τελείως αυθόρμητα, είναι όπως τα παίζαμε με τον αδερφό μου που μπορεί να χάσω ένα γκολ και να πω μια κουβέντα παραπάνω. Κυρίως το βλέπουμε όμως ότι συμβαίνει σε άλλους. Και συμβαίνει όταν συζητούνται θέματα ευαίσθητα ή ας το πούμε όταν... ή και μη, δεν ξέρω. Δηλαδή, έχω δει βίντεο να κατεβαίνουν και να γίνονται demonetized που δεν υπήρχε λόγος. Δηλαδή, είναι ένα παράδειγμα που κουβεντιάζαμε και off the record πριν. Συμβαίνει, δεν ξέρω σε ποιο βαθμό και αν συμβαίνει πολύ ή όχι. Πάντως συμβαίνει συχνότερα από ό,τι συνέβαινε τα πρώτα χρόνια της ασχολίας της δικής μας τουλάχιστον. Ναι, απλά μια διευκρίνηση τώρα. Είναι διαφορετική πολιτική ποιο βίντεο κατεβαίνει και ποιο βίντεο παίρνει διαφήμιση. Έτσι. Εκεί πέρα το κομμάτι της διαφήμισης έγινε όντως πιο αυστηρό τελευταία, επειδή αυτό ήταν και το feedback ίσως κάποιον διαφημιζομένο γενικά. Παλιότερα μπορούσε να παίξει διαφήμιση παντού. Τώρα υπάρχει ένας μεγαλύτερος έλεγχος ποιο βίντεο μπορεί να γίνει monetize και όχι, ανάλογα με τη γλώσσα κτλ. Σίγουρα λάθη γίνονται. Ναι, αλλά γιατί να κόψεις, αν το καταλαβαίνω καλά, από κάποιον τη διαφήμισή του? Ποιον, τη διαφήμιση γιατί του? να κόψεις τη διαφήμισή του, ναι. Γιατί κάποια βίντεο μπορεί να μην θέλει να διαφημιστεί ο διαφημιζόμενος σε αυτά τα βίντεο. Οπότε αυτόματα μετά το YouTube θα φιλτράρει λίγο σε αυτό το κομμάτι. Σαφώς. Συγγνώμη, θέλω να μιλήσω γι' αυτό. Γιατί τα είπαμε κι εμείς λίγο πριν. Ότι από τη μία πρέπει να υπάρχει μια λογική του ότι μπορεί κάποια εταιρεία που έχει διαφημίσει στο δικό μου βίντεο να μην θέλει να ταυτιστεί με ένα περιεχόμενο το οποίο είναι να έχει κάποιο υβριστικό κομμάτι ή να έχει κάτι πιο ακραίο κτλ. Παρ' όλα αυτά, στην προσπάθειά του ο αλγόριθμος να προστατέψει όλο αυτό το πράγμα, κάνει πολύ μεγάλα λάθη, τα οποία υποτίθεται ότι ελέγχονται manually, αλλά δεν ελέγχονται manually. Διαψεύστε με. Ναι, όχι. Ότι κάποια λάθη μπορεί να κάνει ο αλγόριθμος, ναι, τα κάνει. Αλλά σίγουρα στα λάθη ο καθένας μπορεί να το κάνει flag και μετά να ελεγχθεί manual το βίντεο και να... Επειδή μας έχει συμβεί αρκετές φορές. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι... Αλλά απλά, ξέρεις, δεν μπορώ να το κρίνουμε ανά περίπτωση. Αυτή είναι η γενική αρχή. Από εκεί πέρα σίγουρα λάθη γίνονται. Ναι. Σίγουρα απ' την άλλη, γι' αυτό έχει προσλάβει και η Google πάρα πολύ κόσμο, ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Για να προσπαθήσει να διορθώσει τα λάθη που μπορεί να κάνει ένας αλγόριθμος ή ένας αυτοματοποιημένος τρόπος. Το μεγαλύτερο θέμα στην πραγματικότητα δεν είναι το demonetize. Είναι ότι από τη στιγμή που το βίντεο θα γίνει κίτρινο ή δεν θα έχει έσοδα ή οτιδήποτε, και ο αλγόριθμος το θάβει λίγο. Άρα το βλέπει λίγο λιγότερος κόσμος και αυτό σε ρίχνει σε νούμερα, το οποίο σου κοστίζει μετά σε άλλα πράγματα. Ναι. Αυτό είναι θεωρητικό, θα το έλεγα. Ξέρεις, δεν ισχύει απαραίτητα. Τα βίντεο τα βλέπουν αυτόνομα. Τώρα τι να σου πω, εντάξει. Γενικότερα τα 2 τελευταία χρόνια έχει αλλάξει ο αλγόριθμος και από τότε άλλαξε εντελώς το YouTube. Για παράδειγμα, παλαιότερα ο αλγόριθμος ανέβαζε στο κανάλι σου, είχες, ξέρω εγώ, 300.000 συνδρομητές, το βλέπαν οι περισσότεροι. Τώρα είναι εντελώς διαφορετικά. Για παράδειγμα, κάθε φορά που θα ανεβάσω βίντεο, δεν ξέρω πόσοι θα ενημερωθούν για το βίντεο αυτό, πόσοι θα λάβουν ειδοποίηση. Και αν το βίντεο σου δεν πάρει εξ αρχής κάποια views,
τότε σταματάει να στο προωθεί. Το θάβει από προσώπου γης και δεν το βλέπει άνθρωπος το βίντεο. Άνθρωπος. Πρέπει να μπει χειροκίνητα κάποιος, να γκουγκλάρει, ξέρω εγώ, Τζέρεμι Σιλένα και να το δει. Οπότε είναι αυτή η κατάσταση που επικρατεί λίγο, η οποία είναι λίγο περίεργη αυτή τη στιγμή και έχει δημιουργήσει αναταραχές σε πολύ κόσμο. Και τι άλλο, δεν ξέρω, τι άλλο λέγαμε αυτά. Γενικά, πάντως, ο αλγόριθμος να ανοίγει μια πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση, από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι ακούω από εσάς, γιατί εγώ ξέρω την άλλη πλευρά του χρήστη, εκείνου που παρακολουθεί και ταυτόχρονα βλέπει, εν πάση περιπτώσει, ο αλγόριθμος πώς λειτουργεί σε εκείνον. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι σίγουρα από τη στιγμή που μιλάμε για έναν αλγόριθμο που ελέγχει βίντεο περιεχομένου δεκάδων ωρών σε πολλές γλώσσες, με πολλά νοήματα, ακόμα και εδώ που είμαστε όσοι είμαστε, αυτό που λέω τώρα μπορεί να έχει 500 ερμηνείες. Άρα ναι, δεν μπορώ να ελπίζω στο ότι αυτό που θα δω θα κριθεί ακριβοδίκαια, αλλά η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο καιρό και εμείς ως κανάλι έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και με άλλους, ναι, απλώς αναφέρομαι εμάς γιατί αν μας βλέπετε, τι κακό μπορεί να προωθούμε. Δηλαδή, το χειρότερο κακό που κάνουμε στα βίντεο είναι οι καμένες τρίχες των μαλλιών μας από τις βαφές. Δηλαδή, και εγώ και η Σιλένα έχουμε θέμα με βίντεο τα οποία πριν καν γίνουν δημόσια, είναι οριακά demonetized. Έχουμε πρόσφατο παράδειγμα βίντεο που από 35 λεπτά ήρθε μία αναφορά για 7 δευτερόλεπτα περιεχομένου από γνωστό κανάλι, το οποίο ήταν χωρίς ήχο, μισό λεπτό, απλά ήταν χωρίς ήχο, υπέβαλα εγώ έτοιμα για χειροκίνητο έλεγχο, εξήγησε ότι το βίντεο αυτό υπάρχει σε 50 κανάλια με ήχο, ολόκληρο επεισόδιο και εμείς δεν έχουμε ούτε ήχο, ούτε 10 δευτερόλεπτα. Έγινε δεκτή η ένστασή μου και το βίντεο είναι ακόμα χωρίς έσοδα και από τη στιγμή που δεν θα έχω έσοδα και δεν έχουμε εμείς, ας πούμε, την πρώτη μέρα 10.000 προβολές, αυτό το βίντεο πάει άπατο, τελείωσε. Και το πάει άπατο, τελείωσε, μπορεί για κάποιον να είναι μικρό, αλλά αυτό είναι που η δουλειά μιας εβδομάδας. Δηλαδή νωρίτερα, ότι αν δεν πάει και αν από την αρχή υπάρξει αυτή η παρέμβαση, είναι μετά η δουλειά δεν... μιας εβδομάδας. Δηλαδή, απλά χάνεις τη δουλειά σου για μια εβδομάδα, όλο τον κόπο που έκανες, όλος ο κόπος που έκανες θα έχει τη μισή, το 1/3 της απήχησης. Και ταυτόχρονα σε άλλα βίντεο που έχει τύχει να κάνουμε κάτι επίκαιρο, όπως το Pride του 2018, που για κάποιο λόγο σε κάποιες σελίδες πρέπει να αναδημοσιεύθηκε και μπήκαν πάρα πολλοί και έκαναν πολύ κακή κριτική από κάτω. Εμείς ως creators δεν είχαμε καμία προστασία από το YouTube, δηλαδή έπρεπε να κάνουμε manually έλεγχο ένα-ένα χιλιάδες comments και να μπανάρουμε γιατί οι απόψεις ήταν οριακά επικίνδυνες, δηλαδή καταφέρονταν κατά ανθρώπων που εμφανίζονταν στο βίντεο, κατά εμάς ημών των ίδιων της ζωής μας και έπρεπε να κάνω ένα-ένα μπαν αυτά τα σχόλια, αλλά ταυτόχρονα αν εγώ χρησιμοποιήσω 7 δευτερόλεπτα από τον πρωινό καφέ του 1995, αυτό είναι πολύ μεγάλο αμάρτημα. Είναι βασισμένο σε πραγματικά γεγονότα. Αυτό απασχολεί πρώτα απ' όλα αυτό το οποίο ακούμε και αυτό το οποίο περιγράφεται το YouTube. Το hate speech, λέτε. Τώρα δεν ξέρω πώς γιατί ακριβώς περιγράφονται πολλά πράγματα. λέγεται αυτό το οποίο περιγράφω. Εννοείται απασχολεί και φυσικά το YouTube έχει αυτό προσπαθεί να κάνει. Προσπαθεί λίγο να το λύσει αυτό το θέμα και προσπαθεί να... Τι να σου πω τώρα, δεν μπορώ να πιάσω την κάθε περίπτωση ξεχωριστή. Μα προφανώς δεν είναι το ερώτημα αυτό. Το ερώτημα είναι εφόσον τουλάχιστον από το δείγμα των επαγγελματιών που βρίσκονται εδώ όλοι συμφωνούν μεταξύ τους σε ένα πάρα πολύ εξειδικευμένο θέμα, το ερώτημα προκύπτει είναι αν αυτό απασχολεί το YouTube και αν θέλει να το αντιμετωπίσει. Σαφώς και υπάρχουν πολλές εξελίξεις παγκοσμίως, πολλές ανακοινώσεις από το YouTube πώς αντιμετωπίζει το συγκεκριμένο θέμα. Οπότε δεν μπορώ να σας δώσω μια απάντηση. Δεν έχουμε εδώ ομάδα στο YouTube η οποία κάνει αυτό το πράγμα. Το απασχολεί, προσπαθεί να το βελτιώσει. Σαφώς, σε πολλές περιπτώσεις, από αυτά που αναφέρθηκαν, κάποια μπορεί να έρχονται με τον αλγόριθμο, κάποια μπορεί να έρχονται από άλλα πράγματα, γιατί μιλάμε για ένα μέσο το οποίο αλλάζει πάρα πολύ δυναμικά. Υπάρχουν πάρα πολύ περισσότεροι creators από ό,τι υπήρχαν παλιότερα. Οπότε όλο αυτό επηρεάζει τα νούμερα. Αλλά αυτό που σας είπα, μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για μια πλατφόρμα με δισεκατομμύρια βίντεο και λάθη θα γίνουν έτσι. Ναι, αρκεί να μην πάμε σε πιο συντηρητικές πολιτικές. Γιατί μέχρι αυτή την ώρα συζητάμε εδώ και περίπου 1,5 ώρα για το πόσο διαφορετικό μοντέλο έχει. Να λίγο το κομμάτι του monetization που είναι λίγο διαφορετικό από το κομμάτι του κατακρίνω και λογοκρίνω κάποια βίντεο. Αυτό ναι, ισχύει. Εγώ απλά, αν μου επιτρέπετε,
Για να κάνω μια παρέμβαση και ίσως και μια ερώτηση να βοηθήσω τη ροή της κουβέντας. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι προφανώς λειτουργούμε στα όρια και στα πλαίσια που θέτει η πλατφόρμα την οποία χρησιμοποιούμε και έτσι πρέπει να γίνεται. Επίσης, προφανώς και δεχόμαστε την κριτική. Κάποιος άνθρωπος ο οποίος βγαίνει μπροστά στο φακό πρέπει να δέχεται και σχόλια και για αυτά που λέει ή ακόμα και για τον τρόπο που παρουσιάζει τον εαυτό του. Το θέμα είναι ότι αν τα όρια μέσα σε αυτά στα οποία δουλεύουμε και προχωράμε, αν στενεύουν, αν δηλαδή πάει να γίνει περισσότερο τηλεόραση, δηλαδή αν πάει να μπει το πρέπει και το τι δεν πρέπει. Να γίνει πιο συντηρητικό ουσιαστικά. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί πάει να τελειοποιηθεί, και το ρώτησα αυτό γιατί ξαναλέω, τόση ώρα συζητάμε το πόσο διαφέρει από την τηλεόραση, πόσο έχει επηρεάσει το YouTube την τηλεόραση και πόσο ουσιαστικά πιο αυθεντικό περιεχόμενο έναντι του πιο τελειοποιημένου προωθεί η τηλεόραση. Ναι, σίγουρα δεν πάει να γίνει τηλεόραση. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο πλατφόρμες που, εντάξει, στη μία υπάρχει περιορισμένο περιεχόμενο και αρκετά πιο φιλτραρισμένο και μια πλατφόρμα που, απλά με όσο μεγενθύνεται προσπαθεί να βάλει και κάποιους κανόνες λίγο διαφορετικούς. Όχι όμως, δεν θα έλεγα ότι είναι και τόσο αυστηρή σε σχέση με το παρελθόν, γιατί υπήρξαν κάποια... αν αφήσουμε το monetization απ' έξω, υπήρξαν διάφορες, τέλος πάντων, περιστάσεις και γεγονότα, τα οποία κάπως δεν ήταν σωστές ή οτιδήποτε. Και είναι και πολύ λεπτή η θέση μιας πλατφόρμας που θέτει τα όρια, έτσι. Γιατί είναι μια πλατφόρμα, δεν είναι ούτε αυτή που ανεβάζει το περιεχόμενο, ούτε αυτή που θα κρίνει εύκολα τι θα ανεβάσει και τι όχι. Πάντως, συγγνώμη που διακόπτω, αυτή η αυστηροποίηση που περιγράφεται παρατηρείται και στα υπόλοιπα social. Δηλαδή δεν αφορά μόνο το YouTube, δηλαδή και στο Instagram είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο και στο Facebook. Δηλαδή και γνωστοί μου που ασχολούνται με φωτογραφία και μπορεί να έχουν ένα γυμνό σώμα, όχι σε κάποια πράξη, και ακόμα και αυτοί κατεβάζονται τα post τους, κόβονται, ο λογαριασμός δεν προωθείται, οπότε βλέπω ότι αυτό γίνεται σε όλα τα social, απλά το καθένα, στο Instagram θα είναι ένα βίντεο 1 λεπτού ή μία φωτογραφία. Στο YouTube είναι μία ολόκληρη δημιουργία. Ναι, παρ' όλα αυτά, το φοβερό σε σχέση με το YouTube και την τηλεόραση είναι ότι εκεί που κάποτε το YouTube ήταν μια πλατφόρμα στην οποία μπορούσε να εκφραστείς άνετα, χωρίς να υπάρχει αυτό το πρέπει να είμαστε κάπως, πλέον βλέπεις ότι στην τηλεόραση σε live εκπομπές και σε μαγνητοσκοπημένες εκπομπές συμβαίνουν εκτρώματα και πράγματα που προσβάλλουν σχεδόν όλη την κοινωνία μας και είναι ακόμα εκεί και παίζουν live στην τηλεόραση και τα βλέπουν όλοι, αλλά αν εγώ πάω τη λέξη μαλάκα, το YouTube με τιμωρεί. Δεν συμφωνώ ότι τιμωρεί, γιατί δεν υπάρχει ξεκάθαρο pattern. Μπορώ να σου πω για εκατοντάδες βίντεο τα οποία έχουν μέσα κακές λέξεις, που δεν θεωρώ και κάτι κακό προσωπικά όμως, που έχουν διαφήμιση, έτσι. Απλά, όπως σας εξήγησα και πριν, είναι μια διαδικασία προσαρμογής προφανώς των νέων πολιτικών και των νέων monetization κανόνων που σιγά-σιγά θα μπορέσει να τελειοποιηθεί. Λάθη όπως επαγίνονται. Πέρα από το περιεχόμενο το οποίο παράγεται και προβάλλεται, το περιεχόμενο το οποίο προτείνεται σε όλους εμάς, τι γίνεται εκεί με τον αλγόριθμο? Αυτό πάλι έχει να κάνει με έναν αλγόριθμο, το οποίο δεν είμαι ο κατάλληλος να μιλήσω, και το οποίο βέβαια έχει να κάνει και με τη θέαση του καθενός ξεχωριστά. Δηλαδή, πολύ διαφορετικά βίντεο θα δω προτινόμενα με βάση το ιστορικό μου ή με βάση την περιήγησή μου, πολύ διαφορετικά θα δείτε εσείς. Οπότε, κάπως έτσι λειτουργεί το σύστημα. Σαφώς μετράει πάρα πολύ σε ποια κανάλια έχεις γίνει subscribe, που έχεις εγγραφεί, γιατί αυτό δείχνει και μια ένδειξη ότι σε ενδιαφέρει αυτό το κανάλι. Και στην πρώτη σου σελίδα κυρίως θα δεις βίντεο στα οποία από κανάλια στα οποία έχεις γραφτεί. Ή από κανάλια στα οποία έχεις γραφτεί ή παρεμφερεί με αυτά τα οποία παρακολουθείς και σου παρεμφερεί, ναι, ή κάποια βίντεο στα οποία μπορεί να είναι trending αυτό το καιρό. Δεν χρειάζεται να το πω εγώ, αλλά ξέρετε ότι εδώ πέρα έχει αναπτυχθεί μια πάρα πολύ ισχυρή αντίθετη γνώμη ως προς το ρόλο και τον τρόπο που ο αλγόριθμος επηρεάζει εμάς ως χρήστες, ως προς αυτό το οποίο βλέπουμε, αν είναι σίγουρα
κοντινό και παρεμφερές του περιεχομένου που εμείς σε άλλες δεδομένες στιγμές έχουμε συλλέξει ή αν εδώ πέρα υπάρχει μία μεθόδευση. Και επιστρέφω και στο κομμάτι της πολιτικής, γιατί εδώ πέρα έχουμε δει και υποστηρικτές να λένε ότι η επιρροή και η παρέμβαση είναι τόσο στοχευμένη και στρατηγικά δομημένη, ώστε να επηρεάζει ακόμα και τη συμπεριφορά μας, όχι των Ελλήνων. Δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Θέλω να πω ότι αυτή η συζήτηση στο εξωτερικό έχει αναπτυχθεί, ακόμα και στην επιλογή που θα κάνουμε φτάνοντας στην κάλπη. Καλά, σίγουρα δεν υπάρχει μεθόδευση στο τι περιεχόμενο προτείνεται κτλ. Και ειδικά, προφανώς αναφέρεστε στην περίπτωση του Cambridge Analytica και όλο αυτό που έγινε με το Facebook. Που εκεί πέρα ήταν πώς χρησιμοποιήθηκαν κάποια δεδομένα. Είναι λίγο διαφορετικό το θέμα από αυτό που λέτε. Για να αυτό υποστηρίζετε εσείς? Όχι, άμα έχει δει κάποιος και το ντοκιμένταρι... εκφράζω, θα μου επιτρέψετε να εκφράσω τη γνώμη μιας αρκετά σεβαστής, δεν ξέρω αν είναι η πλειοψηφία ή η πλειοψηφία, αλλά μια αρκετά σεβαστή μερίδα του κόσμου που πιστεύει αυτό το πράγμα, ότι ο αλγόριθμος έχει ένα δικό του ρόλο τώρα, δεν είναι προσωπική μου άποψη. Σας ρωτώ, μου απαντάτε από εκεί πέρα. Ναι, δεν μ' άφησα να ολοκληρώσω γι' αυτό το... όχι, δεν έχει προσωπική του άποψη ο αλγόριθμος και δεν είναι κάπως αντικειμενικός, θα έλεγα, με βάση... Δεν το ξέρετε τον αλγόριθμο, έτσι, οπότε... Δεν είναι ότι καθοδηγεί την κοινή γνώμη πάντως. Ωραία. Για είναι δομημένος έτσι. Να ακούσουμε μία συνέντευξη που έχει δώσει στον Θανάση Τρομπούκη, τον δημοσιογράφο και project manager στο IMED. Ο Πάνος Λουρίδας είναι επικεφαλής στο Εθνικό Δίκτυο Υποδομών Τεχνολογίας, συγκεκριμένα είναι Head of Development στο Εθνικό Δίκτυο Υποδομών Τεχνολογίας και Έρευνας, εκπρόσωπος του ΕΔΙΤΕ στη Γενική Συνέλευση της ΕΛΑΚ και αναπληρωτής καθηγητής στο Τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, ακριβώς για αυτό το οποίο συζητάμε, και επαναλαμβάνω ότι δεν αποτελεί προσωπική γνώμη, αλλά μια συζήτηση που έχει ανοίξει και μάλιστα ισχυροποιείται όσο περνά ο χρόνος. Εάν τυχαίνει να βλέπουμε κάτι δεξιά στα προτινόμενα βίντεο ή αν προκύπτει μέσω ενός διαφορετικού τρόπου που ορίζεται καλώς ή κακώς από τον αλγόριθμο. Ο αλγόριθμος είναι ο τρόπος με τον οποίο τα βήματα που ακολουθούμε για να λύσουμε ένα πρόβλημα. Και αλγορίθμους χρησιμοποιούμε και χωρίς υπολογιστές. Ας πούμε, ο τρόπος με τον οποίο έχουμε μάθει να κάνουμε διαίρεση στο δημοτικό είναι ένας αλγόριθμος. Βάζουμε τους αριθμούς αριστερά-δεξιά, κάνουμε διαίρεση ένα ψηφίο-ψηφίο. Όλα αυτά τα βήματα είναι ένας αλγόριθμος, απλώς δεν το ξέρουμε. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό είναι. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς λειτουργεί ο αλγόριθμος του YouTube, γιατί αυτό είναι κομμάτι της μυστικής συνταγής της Google. Παρ' όλα αυτά, ξέρουμε κάποια πράγματα, γιατί υπήρχε μια δημοσίευση ακαδημαϊκή που κάποιοι ερευνητές της Google έκαναν πριν από 3 χρόνια, που περιγράφουν πώς δούλευε ο αλγόριθμος τουλάχιστον τότε, το 2016. Ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζονται τα προτείνομενα βίντεο λειτουργεί σε 2 βήματα. Πρώτα, ο αλγόριθμος εντοπίζει τα βίντεο τα οποία θα προτείνει, και το δεύτερο βήμα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι τα κατατάσσει με κριτήριο τον πόσο χρόνο πιστεύει ότι θα ξοδέψεις, θα αφιερώσεις πάνω στο βίντεο. Ενδιαφέρει δηλαδή να δεις ένα βίντεο από την αρχή μέχρι το τέλος, ή όσο περισσότερο γίνεται, από το να δεις κάτι, να δεις την αρχή του και μετά να φύγεις και να πας να δεις το επόμενο. Ο αλγόριθμος δουλεύει με αυτές τις τεχνικές που ονομάζεται μηχανική μάθηση, δηλαδή προσπαθεί από το ιστορικό των ανθρώπων που χρησιμοποιούν το YouTube να εξάγει συμπεράσματα. Η μηχανική μάθηση είναι αλγόριθμοι με τους οποίους ο υπολογιστής προσπαθεί να μάθει να κάνει κάτι, χωρίς εμείς να του λέμε ακριβώς πώς να το κάνει. Αυτό μοιάζει, για να δώσουμε ένα παράδειγμα πώς λειτουργούν αυτοί οι αλγόριθμοι, να φανταστούμε ότι έχουμε ένα μαθητή, ο οποίος πρέπει να μάθει κάποιο αντικείμενο, κάποιο μάθημα. Και του δίνουμε πολλές ασκήσεις και τις λύσεις τους. Και του λέμε, διάβαζε τις ασκήσεις, να και το λυσάρι, και θεωρούμε ότι αν ο μαθητής κάνει πολλές ασκήσεις, 100.000, από κάποια στιγμή και μετά θα το πιάσει το νόημα και θα μπορεί να τις λύνει και μόνος του. Αυτή τη διαδικασία προσπαθούμε να την εξομοιώσουμε και στον υπολογιστή. Δίνουμε στον υπολογιστή προβλήματα και λύσεις, και ο υπολογιστής προσπαθεί να καταλάβει σε εισαγωγικά, δεν είναι άνθρωπος βεβαίως, με ποιον τρόπο από το πρόβλημα θα πάει στη λύση.
Αυτή τη διαδικασία χρησιμοποιεί και ο αλγόριθμος του YouTube. Ουσιαστικά έχουμε το ιστορικό του, τι έχουν δει οι χρήστες και τα δημογραφικά χαρακτηριστικά των χρηστών. Άρα μπορούμε να δούμε με βάση το ιστορικό τι πιστεύουμε ότι ενδιαφέρει και με βάση αυτό να μάθει το σύστημα και να μπορεί να προβλέψει τι θα μας ενδιαφέρει εμείς όταν κάνουμε μια αναζήτηση. Δεν υπάρχει βέβαια κάτι στον αλγόριθμο του YouTube που να ψάχνει και να βρίσκει από μόνος του βίντεο στα οποία είναι πιο ακραία. Έτσι. Εάν όμως αυτά που εμείς ψάχνουμε και αυτά που ο υπόλοιπος κόσμος ψάχνει και αφιερώνει πιο πολύ χρόνο είναι πιο ακραία, τέτοια πράγματα θα μας δείχνει. Το εάν έχει ο αλγόριθμος τη δύναμη να αλλάξει την ταυτότητα ενός χρήστη, νομίζω εξαρτάται καταρχήν από τον χρήστη. Αν είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι απομονωμένος, ζει σε έναν μικρό κόσμο, δεν έχει ευρύ κοινωνικό περίγυρο, αν περνάει όλη την ημέρα του βλέποντας αυτά τα πράγματα, τότε μπορεί να μπει σε μια σκολικότρυπα η οποία να μην ξέρει που θα τον βγάλει. Λιγότερο ακραία αποτελέσματα είναι αυτά τα οποία βέβαια έχουν παρατηρηθεί σε εκλογές. Ότι δεν είναι ανάγκη κάποιος να πάει σε ακραίες θέσεις, απλά μπορούν αυτές οι πλατφόρμες να του εμφανίζουν συνέχεια σε εισαγωγικά γεγονότα, γιατί δεν είναι απαραίτητο ότι είναι αληθινά, τα οποία επιβεβαιώνουν τις θέσεις του και να μην κοιτάζει ποτέ καμία εναλλακτική θέση. Αυτό νομίζω το είδαμε και στις ΗΠΑ και στο Brexit, που έγιναν στοχευμένες διαφημίσεις στο Facebook, που ξέρουμε ότι πολλές από αυτές τα γεγονότα που αναφέρανε δεν είχαν καμία σχέση με την πραγματικότητα, αλλά οι χρήστες ήταν πολύ χαρούμενοι που τα βλέπανε, διότι επιβεβαιώνανε τις απόψεις, τις προκαταλήψεις, τις πεποιθήσεις που ήδη είχαν και άρα σκληράνανε τις τάσεις τους και τις αποφάσεις τους. Κάτι το οποίο εγώ προσωπικά πιστεύω και νομίζω και άλλοι επιστήμονες είναι ότι οι αλγόριθμοι αυτοί θα έπρεπε να δημοσιεύονται με όλες τις λεπτομέρειες για να ξέρουμε πώς δουλεύουν. Ώστε αν ξέρουμε καλά πώς δουλεύουμε, μπορούμε να ξέρουμε καλύτερα τις αδυναμίες τους, να ξέρουμε αν μπορούν να χειραγωγηθούν, να ξέρουμε τυχόν προκαταλήψεις που μπορεί να κρύβουν αυτοί οι αλγόριθμοι στον τρόπο που παίρνουν αποφάσεις. Πρέπει δηλαδή οι αλγόριθμοι που χρησιμοποιούμε να είμαστε διαφανείς προς αυτούς, έτσι, να τους παρουσιάζουμε, να τους δείχνουμε στην επιστημονική κοινότητα και το κοινό να έχει γνώση του με ποιον τρόπο παίρνονται αυτές οι αποφάσεις που επηρεάζουν την καθημερινή του ζωή. Παρουσιάζονται ή δημοσιεύονται οι συγκεκριμένοι αριθμοί? Νομίζω όχι. Είναι κάτι που θα βοηθούσε να ξεκαθαρίσει το τοπίο? Δεν έχω γνώμη, γιατί μιλάμε για κάποιους αλγορίθμους που, ας πούμε, δεν θα μιλήσουμε μόνο για το YouTube. Ναι, είναι στους οποίους βασίζονται κάποιες πλατφόρμες, οι οποίες, είναι και επιχειρήσεις, έτσι. Αυτό μετά σημαίνει ότι και εμπορικά, δεν ξέρω, σίγουρα στο όλο πλαίσιο κάποια στιγμή θα... Δεν ξέρω, δεν έχω γνώμη. Αλλά πάνω σε αυτό που είπατε πριν, αυτό που είπε ο κύριος Λουρίδας. Η αλήθεια είναι ότι αν οι αλγόριθμοι του YouTube δεν δείξουν σχετικό περιεχόμενο με αυτό που σε ενδιαφέρει, το πιο πιθανό δεν θα δεις το βίντεο και θα φύγεις, έτσι. Οπότε, ο βασικός σκοπός του αλγόριθμου δεν είναι να κάνει πολιτική, είναι να δείξει βίντεο που σε ενδιαφέρουν και ενδιαφέρει. Εγώ, ας πούμε, στις εκλογές που πραγματικά δεν έβλεπα βίντεο πολιτικά, δεν έβλεπα και καθόλου πολιτικά βίντεο, δεν μου πρότεινε ποτέ πολιτικά βίντεο ο αλγόριθμος. Οπότε, αυτή είναι η χρήση του. Εντάξει, υπάρχουν θεωρίες συνωμοσίας και αυτό που σας είπα, επειδή αναφερθήκατε στο σκάνδαλο της Cambridge Analytica, που είναι από ανταγωνιστική πλατφόρμα, αυτό αφορά το πώς μπορούσαν διαφημιστικά να εκμεταλλευτούν κάποια δεδομένα για να καθοδηγήσουν τον κόσμο. Είναι λίγο διαφορετικό από το τι πρότεινε ο αλγόριθμος. Πολύ διαφορετικό. Μάλιστα. Λοιπόν, προχωρώντας στη συζήτησή μας, γιατί νομίζω ότι θα πρέπει και ο κόσμος να κάνει ερωτήσεις ή τοποθετήσεις σχετικά με όλα όσα συζητάμε, σχετικά με εσάς. Υπάρχει μία άλλη συζήτηση που γίνεται, ότι από πολύ νωρίς κάποιοι, τώρα εδώ οι περιπτώσεις όλων, όσοι είστε μαζί μας, είστε και επαγγελματίες, έχετε ήδη κάποια χρόνια που δραστηριοποιείστε επαγγελματικά ενώ στο YouTube. Υπάρχει ωστόσο μία αίσθηση ότι από πάρα πολύ νωρίς, από πάρα πολύ μικρή ηλικία, όλη αυτή η δημοσιότητα, σε συνδυασμό με όλη αυτή την ακολουθία που υπάρχει από τους subscribers και
η ταύτιση και η αντιγραφή, ο μιμητισμός και. Λίγο οδηγεί σε μοντέλα και προφίλ δημιουργών, τα οποία δεν ξέρω πώς να το πω έτσι όπως το λέει ο κόσμος, ότι είναι λίγο πιο ψωνισμένοι για την ηλικία τους, είναι λίγο πιο ψωνισμένοι γενικά για κάθε ηλικία. Ότι πώς είναι δυνατόν από τα 18 να έχουν managers. Έχετε managers πρώτα απ' όλα εσείς που δεν είστε 18. Ναι, πιστεύω όλοι. Ή όχι manager, ας πούμε, ένα άτομο το οποίο θα σε διαχειρίζεται, αλλά ας πούμε, κάποιον ο οποίο θα σε βοηθάει, ας πούμε, να σου βρίσκει σχολείες, Ωραία, ποιοι έχετε, ποιοι πλατφόρμα, δεν έχετε, γιατί δεν βλέπω να συμφωνούν όλοι. Όχι, δεν θα λέγω ότι έχουμε πολλοί managers. Όχι, δεν είναι managers. Όχι. Θεωρώ πως οι περισσότεροι YouTubers δεν έχουν managers. Μπορεί να έχουν κάποιον που θα τους τρέχει το εμπορικό τους, ας πούμε. Θα τους κλείνει δουλειές, θα τους κλείνει στους πελάτες, θα διαχειρίζεται όλο το εμπορικό, μπορεί αυτό. Αλλά managers σαν καλλιτέχνες, ας πούμε, σαν τους καλλιτέχνες δεν νομίζω να... Όχι. Να υφίσταται. Δεν νομίζω. Και εγώ δεν ξέρω δηλαδή κανένα. Εκτός αν έχεις άλλα άτομα που διοργανώνουν, ας πούμε, event ή παραστάσεις που θέλεις να κάνεις, που είναι άλλο κομμάτι όμως. Στην Ελλάδα, γιατί στο εξωτερικό μπορεί να έχουν managers, όντως. Εγώ θα συμφωνήσω πάντως με αυτό που είπατε. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το κομμάτι το δικό μας που έχει να κάνει πιο πολύ με gaming, που είναι οι πιο μικρές ηλικίες. Και αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ, όντας σε μεγαλύτερη ηλικία, έτσι. Ότι τα παιδιά μικρών ηλικιών που μπήκαν ξαφνικά σε ένα χώρο, τον οποίο είναι χώρος δημοσιότητας, είναι χώρος ο οποίος θα σε βλέπουν στον δρόμο και θα σε παίρνουν αγκαλιά και θα σε βγάζουν φωτογραφίες και θα σου ζητάνε αυτόγραφα. Έχω παρατηρήσει πολλές τέτοιες συμπεριφορές σε άτομα τα οποία είναι μικρότερης ηλικίας. Εντάξει, είναι και θέμα του καθενός, ναι, πώς θα το αντιμετωπίσει ακριβώς. και κατά πόσο είναι όριμος για να το διαχειριστεί όλο αυτό. Φυσικά δεν είναι ο καθένας έτοιμος ανά πάσα στιγμή να διαχειριστεί δημοσιότητα, έτσι. Αλλά αυτό δεν νομίζω ότι θα βάλει στη σούμα όλους μας. Εμείς προσωπικά, οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, πάντα υπάρχει μια εταιρεία πίσω, ένα network, το οποίο είναι αυτό το οποίο θα σου δώσει τα έσοδα από τις διαφημίσεις, έτσι. Θα κρατήσει και αυτό κάτι. Αυτοί κάπως προσπαθούν να μπουν στο κομμάτι το μανατζαρέικο που λέμε, να σε προωθήσουν και να σου φέρουν δουλειές εξωτερικά. Σε ό,τι αφορά εμάς προσωπικά, είναι κάτι το οποίο τον πρώτο χρόνο το κάναμε και αμέσως μετά το αποβάλαμε αυτόματα. Υπάρχουν τέτοιοι, υπάρχουν managers, υπάρχουν άνθρωποι που ασχολούνται και networks ολόκληρα που στείνονται από πίσω για να βοηθήσουν και να κερδίσουν ό,τι μπορούν από το κομμάτι ό,τι τους αναλογεί στον κάθε άνθρωπο τον οποίο μανατζάρουν. Τώρα από εκεί και πέρα είναι πραγματικό, είναι γεγονός δηλαδή αυτό που λέτε, αλλά είναι στον άνθρωπο. Θα το πω απλά και θα σας ακούσουμε όλους. Όταν μας ήρθε η ιδέα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, ήμασταν μεταξύ μας, το συζητούσαμε πέρα από την ομάδα με φίλους μας, με το περιβάλλον μας, με ανθρώπους που μπορεί να έχουμε και να έχουν εκείνοι λιγότερη ή περισσότερη σχέση σίγουρα από εμάς. Μας ενδιέφερε πάρα πολύ και μας λέγανε, ναι, εντάξει τώρα, και άμα καταφέρετε να βρείτε και με αυτόν και με εκείνον και θα σας ζητήσει, λέω, ό,τι ακούγεται, έτσι. Είστε εδώ για να απαντήσετε σε αυτό. Και θα ζητήσουν να πληρωθούν και μα λέω, γιατί να ζητήσουν να πληρωθούν για κάτι που θα συζητήσουμε. Και άμα τους βρείτε τους ίδιους ή αν θα βρείτε τους μάνατζερ ή οτιδήποτε. Εγώ οφείλω να ομολογήσω πριν απαντήσετε ότι για όλους εσάς όχι απλά σας βρήκαμε απευθείας, αλλά ήταν και άψογη η συνεργασία όλο τον προηγούμενο μήνα μέχρι να φτάσουμε στο σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι νομίζω ότι στην Ελλάδα δεν υφίσταται η έννοια του μάνατζερ. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε τον ένα επίτιμο μάνατζερ, όλοι ξέρουμε σε ποιον αναφέρομαι, στον Ηλία Ψινάκη, που προφανώς είναι ο μοναδικός που αν πεις μάνατζερ στην Ελλάδα, μπορεί να σκέφτεσαι αυτόν, γιατί έκανε με τον Σάκη Ρουβά τέτοια δουλειά. Δεν νομίζω ότι ο όγκος δουλειά στην Ελλάδα δικαιολογεί το να έχεις μάνατζερ. Προφανώς το ότι κάποια πράγματα δεν μπορείς να τα αναλάβεις μόνος, δηλαδή ότι εγώ δεν υπολογίζω μόνος μου το ΦΠΑ που πληρώνω, άρα έχω λογιστή ή έχω μια βοήθεια, δεν σημαίνει ότι έχω μάνατζερ. Τα mail μου τα απαντάω μόνος μου, μόνοι μας, μαζί. Τις συμφωνίες τις κλείνουμε μαζί. Τώρα, γενικά υπάρχει μια παρανόηση σχετικά με το τι μπορεί κάποιος να ζητήσει από έναν creator δωρεάν. Για να έρθω και σε αυτό που είπες. Τι μπορεί να ζητήσει? Τίποτα. Γιατί εδώ που είμαστε τώρα, ναι, είναι πολύ συγκεκριμένος ο στόχος του event. Ναι. Δεν ήρθε το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος να ζητήσει τη μουτσούνα μου να προωθηθεί, που σημαίνει ότι από αυτό εγώ πρέπει να πληρωθώ γιατί κάπως πρέπει να ζήσω. Με κάλεσε να συμμετάσχω σε μια κουβέντα. Αυτό προφανώς και γίνεται δωρεάν. Όλα τα υπόλοιπα και από τη στιγμή που θα έρθει όποιος πελάτης και θα έχει συγκεκριμένες απαιτήσεις, εννοείται ότι αυτό συνεπάγεται κάποια
κοστολόγηση από τη μεριά μας και αμοιβή. Οπότε, γενικά, ναι, υπάρχει η νοοτροπία ότι αυτός για κάθε φωτογραφία που βγάζει πληρώνεται. Που μεταξύ μας όχι, δεν πληρώνεται για κάθε φωτογραφία που βγάζει, αλλά για κάθε τι που είναι επαγγελματικό και έχει όρους και συμφωνίες, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι και το όνομά του, ναι, και το πρόσωπό του, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ναι, πρέπει να πληρώνεται. Γιατί αυτό το βίντεο που θα κάνω εγώ με την εταιρεία για τα μπουκάλια ή το φαγητό, θα υπάρχει για πάντα ή μέχρι να επιλέξω εγώ να το κατεβάσω κάπου εκεί έξω και θα διαφημίζει εσένα, εμένα, κάποιον. Άρα εγώ γιατί να το κάνω δωρεάν και εσύ να εισπράττεις από αυτό. Πρέπει να μοιραστούμε τα χρήματα. Θέλω να ακούσω λίγο τον καθημερινή φυσική. Από ποιον πληρώνεται? Γιατί, ναι, έχει ενδιαφέρον να δούμε τώρα στο κομμάτι το εκπαιδευτικό και στο πιο educational, τέλος πάντων. Πώς έρχεται η διαφήμιση, πρώτα απ' όλα. Είναι πολλές ερωτήσεις, όλες οικονομικού περιεχομένου. Πώς έρχεται η διαφήμιση. Εάν οι subscribers είναι τόσοι ώστε να κάνουν ανταγωνιστικό το κανάλι στο YouTube. Αν αντίστοιχα υπάρχει η ίδια ζήτηση πέραν του καναλιού, όπως ακούσαμε από τους Carrot Arts, στο να παρευρεθείς κάπου, στο να εκπροσωπήσεις το κανάλι, σε όλη αυτή τη συνδιαλλαγή που υπάρχει. Ωραία. Αν είναι τόσο εμπορικό. Ό,τι και αν σημαίνει. Δηλαδή, ας το απενεχοποιήσουμε και ας το ενεχοποιήσουμε. Εγώ δεν έχω... Εντάξει, το εμπορικό τώρα είναι μια πολύ σχετική έννοια. Σήμερα κάτι είναι εμπορικό, αύριο κάτι μπορεί να μην είναι. Ή κάτι μπορεί να μην είναι και να γίνει. Οι διαφημίσεις, οι προτάσεις έρχονται επειδή βλέπουν ότι το περιεχόμενο αρέσει στον κόσμο και θέλουν να συσχετιστούν με το περιεχόμενο, το οποίο πολύ συχνά είναι και σχετικό με το θέμα του καναλιού. Τώρα, τα υπόλοιπα, το αν οι συνδρομητές δικαιολογούν, πώς το θέσατε, Αν υπάρχει... Μου μιλάτε όλοι στον πληθυντικό πρώτα απ' όλα. Λέμε τόσο μεγάλη για το YouTube. Δεν Αλήθεια τώρα. Ποτέ δεν είναι αργά. Αλήθεια τώρα. Το θυμάμαι αυτό, ότι ποτέ δεν είναι αργά. Το είπα. Εσύ το είπες. Αν είναι τόσο ελκυστικό το περιεχόμενο. Φαντάζομαι πως είναι για να υπάρχουν προτάσεις και για να μπορώ να ζω επαγγελματικά από αυτό το πράγμα. Αυτό είναι αισιόδοξο, γιατί ειδικά στο κομμάτι το εκπαιδευτικό βλέπουμε κυρίως παραδείγματα από το εξωτερικό ή όσοι ενδιαφέρονται παρακολουθούν αντίστοιχα κανάλια του εξωτερικού και αρχίζουν και εκδηλώνουν το ενδιαφέρον για το να υπήρχε περισσότερη δραστηριότητα σε αυτό το τομέα και από τους Έλληνες δημιουργούς. Βέβαια. Και το θετικό βέβαια είναι ότι έρχονται νέες εταιρείες και νέοι πελάτες και προσεγγίζουν. Έχω κάνει ορισμένες συνεργασίες, οι οποίες ήταν η πρώτη τους φορά που είχαν μια πρόταση για να διαφημιστούν στο YouTube. Οπότε, ναι, εφόσον αρέσει στον κόσμο και ο κόσμος το βλέπει, δεν βλέπω κάποιον λόγο να μην υπάρχουν προτάσεις, να έρχονται, να μην υπάρχει όχι, ρώτησα αν υπάρχουν, δεν είπα να μην υπάρχουν. Ναι. Εγώ ίσα-ίσα. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω έχοντας δουλέψει σε διάφορα μέσα και καταλήξει στα social media, είναι ότι όπως δουλεύουν όλα τα media, σε όλα τα media υπάρχει διαφήμιση. Σε όλα, από την εφημερίδα, στο περιοδικό, στο τηλεοπτικό, παντού. Ναι, δεν είσαι μόνος σου εκεί βέβαια. Είναι ένα μέσο. Είναι λίγες φορές που είσαι μόνος σου. Ναι, είναι όμως ένα μέσο που δίνει την ίδια πληροφορία. Την ίδια. Θα ανοίξει ένα περιοδικό και θα διαβάσεις για μία μάσκα μαλλιών, για μία μάσκαρα, για ένα... Τέλος πάντων, λέω τα δικά μου, αλλά σε οποιοδήποτε κομμάτι υπάρχει ένα μέσο το οποίο έχει το δικό του κοινό. Όπως λοιπόν ένα οποιοδήποτε μέσο έχει τους διαφημιστές του, έτσι και τα social media πλέον, δεν είναι μόνο το YouTube, είναι σε ένα ευρύτερο πλαίσιο τα social media, έχουν τα προϊόντα που θέλουν να παρουσιάσουν μέσα από αυτό και να δημιουργηθεί όλη αυτή, τέλος πάντων, το back and forth που γίνεται σε όλα τα μέσα. Πόσο εύκολο είναι να είσαι beauty, ειδικά στο ελληνικό YouTube, γιατί υπάρχει έντονη δραστηριότητα. Άρα και ανταγωνισμός. Υπάρχει ανταγωνισμός, απλά πιστεύω ότι ο καθένας κάνει αυτό που κάνει και είναι διαφορετικό. Και νομίζω ότι και αυτό χρειάζεται για να κάνεις YouTube, να κάνεις κάτι που να είναι
το ίδιο στην ουσία με κάποιον άλλον, αλλά κάπως διαφορετικά και με το δικό σου στοιχείο και με το δικό σου χαρακτήρα. Εγώ, επειδή συνεχίζω με το ίδιο πάθος και τον ίδιο τρόπο και το ίδιο... τα μάτια μου είναι κολλημένα στο δικό μου περιεχόμενο και εννοείται ότι βλέπω όλα τα beauty κανάλια και τα περισσότερα κορίτσια που κάνουν beauty στην Ελλάδα είναι φίλες μου. Κάνω αυτό που κάνω από την αρχή που ξεκίνησα. Είναι πολύ συγκεκριμένο, συγκεντρωμένο. Οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι είναι δύσκολο, γιατί είναι εντελώς αυτό που αγαπάω, αυτό που κάνω τα τελευταία 10 χρόνια της ζωής μου στη δουλειά μου. Αλλά θεωρώ ότι οτιδήποτε κάνεις και το κάνεις από μέσα σου δεν θα είναι δύσκολο. Ούτε στο κομμάτι του ανταγωνισμού, ούτε στο κομμάτι των προβολών, ούτε στο κομμάτι των views και των subscribers. Γιατί στη βάση του το YouTube είναι μια πλατφόρμα για εσένα, για το πάθος σου και για όλο σου το excitement, να δείξεις αυτό που θέλεις. Για εμένα, τουλάχιστον. Τζέρεμι, κάτι θες να συμπληρώσεις? Ναι, όχι. Επειδή συζητάμε για το κομμάτι των διαφημίσεων, το μόνο πράγμα που έχω να θίξω πάνω σε αυτό είναι ότι πολλές φορές οι εταιρείες δεν ξέρουν ποιον πληρώνουν, γιατί ζητάνε να αλλάξουν, ας πούμε, τον χαρακτήρα των βίντεο σου ή ζητάνε παράλογα πράγματα τα οποία δεν μπορείς να κάνεις. Δεν μπορείς να αλλάξεις κατεύθυνση στο κανάλι σου. Οπότε, νομίζω αυτό είναι το μόνιμο πρόβλημα που υπάρχει με τις εταιρείες οι οποίες είναι έτσι λίγο πιο αυστηρές και έχουν λίγο πιο τηλεορασιστική νοοτροπία. Το οποίο είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα το YouTube και εντελώς διαφορετικό πράγμα η τηλεόραση και θα πρέπει να ξεκαθαριστεί κάποια στιγμή για να το γνωρίζουν όλοι. Ήδη υπάρχουν πολλές εταιρείες που έχουν προσαρμοστεί και δουλεύουμε πάρα πολύ καλά και περνάμε φανταστικά, δεν ξέρω. Και αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω ότι κάτι πολύ μικρό που περιγράφει αυτό που λέει ο Τζέρεμι είναι ότι τουλάχιστον εμείς οι δύο και φαντάζομαι και όλοι έχουμε δεχτεί άπειρες φορές ένα email επαγγελματικής πρότασης που έχει λάθος το όνομά μας. Και δεν είναι θέμα διασημότητας και αναγνωρισιμότητας, αλλά δεν μπορώ να έρθω να σου μιλήσω και να σου πω «Γεια σου Μαρία, θέλω να μου παρουσιάσεις ένα event». Να ξέρεις που απευθύνεσαι, ναι. Να ξέρεις ποιος Αν είναι. ξέρεις αρχικά το όνομά μου ή το username μου, γιατί ναι, δεν είναι όλα Αλέξανδρος, είναι και κάποια λίγο πιο δύσκολα ή το δικό μας που πολλές φορές μας λένε Καρότα, μας λένε που είναι πολύ άμεσο και ευχάριστο. Αν ξέρεις αρχικά το όνομά μου και μετά έχεις παρακολουθήσει και το περιεχόμενό μου, θα έρθεις να μου ζητήσεις την τοποθέτηση που λογικά θα ταιριάζει και σε μένα. Προσαρμοσμένη, λοιπόν. Γιατί ακόμα και να πουλήσω την ψυχή μου στο διάολο για να σου κάνω οποιαδήποτε δουλειά που όποιος αντέχει να το κάνει με γεια του, με χαρά του, στο τέλος δεν θα έχεις και εσύ ως πελάτης το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Επηρεάζει. Θα έχει κακό αντίκτυπο. Το κοινό σίγουρα θεωρώ ότι... Επηρεάζει το κοινό. Θέλω να πω... Θεωρώ αντιλαμβάνεται. Όταν βλέπει μια συνεχή προβολή προϊόντων. Το κοινό όταν βλέπει... Ανάλογα. Όταν βλέπει μια κακή προβολή προϊόντων, τσινάει. Ναι, αλλά αυτό συνήθως προέρχεται από τις εταιρείες και το ότι θέλουν κάτι που έχουν στο μυαλό τους συνηθισμένο από αυτό που γίνεται στην τηλεόραση. Και δεν καταλαβαίνω ότι αν εγώ κρατήσω το προϊόν απλά στο χέρι μου και κάνω κανονικά το βίντεο, τους έχω κάνει πολύ καλύτερη διαφήμιση. Δεν καταλαβαίνω ότι δεν είμαστε ηθοποιοί. Δεν είμαστε ηθοποιοί. Δεν μπορούν να έρχονται και να μας ζητάνε να λειτουργούμε σαν ηθοποιοί, να υποκρινόμαστε πράγματα. Ναι, δεν είναι αυτό το case. Το case είναι ότι πρέπει να έρθει κάποιος σε εμάς να διαφημιστεί και νιώθω τόση ώρα και το σκέφτομαι τόση ώρα. Νιώθω τόση ώρα ότι ακόμα προσπαθούμε να πείσουμε ότι αυτό που κάνουμε είναι δουλειά και ότι πρέπει να πληρωνόμαστε γι' αυτό και να κάνουμε τη δουλειά μας. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι ναι, έρχονται σε εμάς γιατί είμαστε αυτοί που είμαστε. Οποιαδήποτε εταιρεία έρχεται και ζητάει να τους διαφημίσουμε χωρίς χρήματα ή να γίνουμε κάποιοι άλλοι για να διαφημίσουμε το προϊόν τους, δεν θα πετύχει. Έτσι κι αλλιώς. Και αυτό το χωρίς χρήματα που το έχεις θέσει ήδη 2 φορές είναι πολύ σύνηθες, ακόμα και σήμερα. Δηλαδή, εγώ το blog μου το ξεκίνησα πριν 7 χρόνια και από τότε μέχρι σήμερα ακόμα έρχονται εταιρείες και μου λένε να σου δώσω ένα κρεβάτι να το διαφημίσεις, να σου δώσω 1 κιλό αλεύρι να το διαφημίσεις. Όχι, δεν θέλω 1 κιλό αλεύρι να το διαφημίσω, γιατί έχω να πληρώσω το εύκα μου όπως όλοι οι επαγγελματίες. Να διευκρινίσω, το ανέφερα 1 φορά και το ανέφερα ως προς το feedback που πήραμε σε επίπεδο σχολιασμού όταν προετοιμαζόμασταν και σκεφτόμασταν να κάνουμε το θέμα. Ναι, γιατί υπάρχει αυτό και υπάρχει και στα σχόλιά μας από χρήστες. Δηλαδή υπάρχουν φορές που χρήστες
τσαντίζονται άμα δουν, εκνευρίζονται άμα δουν ένα προϊόν να διαφημίζεται σε μια 20 εκπομπή. Ας πούμε, εγώ τα προϊόντα διαφημίζω 7 με 20 δευτερόλεπτα. Υπάρχουν χρήστες που τους τσαντίζει, αλλά δεν καταλαβαίνουν ότι αυτό το βίντεο έχει μια παραγωγή από πίσω, έχει 3 ανθρώπους, έχει έναν μοντέρ, έχει κάποιον που θα κάνει τα social του, έχει τρέξιμο. Ναι, άρα δεν μπορεί να απαιτεί αυτό να το δει και να το δει και χωρίς διαφήμιση και χωρίς να πληρώσει συνδρομή και απλά να κάθεται σπίτι του και να το δει. Δεν γίνεται αυτό. Δεν είναι βιώσιμο βασικά. Πριν σας δώσω το λόγο, δεν θέλω να διακόψω, απλά να ακούσουμε και τον κόσμο. Όσοι θέλετε να ρωτήσετε ή να σας ακούσουμε, να σας δώσουμε τα μικρόφωνα. Λέω απλά στο χώρο το δικό μας τουλάχιστον. Υπάρχουν αυτοί οι ρομαντικοί ακόμα το YouTube που το ξεκινήσαν να το βλέπουν σαν χόμπι. Θέλουν να το συνεχίσουν να το κάνουν σαν χόμπι και θεωρούν ότι όλοι όσοι το κάνουν πρέπει να το κάνουν σαν χόμπι. Είναι δύσκολο να τους εκπαιδεύσεις, ίσως και είναι κακή λέξη, να τους πείσεις, εν πάση περιπτώσει, ότι μέσα από αυτό, ότι εγώ μπορεί να παίζω ένα game, αλλά μπορεί στην αρχή να διαφημίζω ένα λεπτό ένα προϊόν. Μέσα από αυτό θα βοηθηθώ και εγώ και το αδερφός μου και το κανάλι το ίδιο να έχουμε καλύτερο περιεχόμενο στην πορεία. Να πάρουμε μια καλύτερη κάμερα, ένα καλύτερο υπολογιστή, μια καλύτερη gaming καρέκλα, οτιδήποτε. Αυτό δυστυχώς εμάς τουλάχιστον μας πήρε πολύ καιρό να το βγάλουμε και να το περάσουμε στο κοινό μας. Ακόμα και τώρα υπάρχουν όμως κάποια σχόλια που λένε ρε παιδιά, αμάν θες διαφημίσεις. Εμείς σας γνωρίσαμε σε ένα κρεβάτι από πίσω να παίζετε games και να κάνετε χαβαλέ. Αυτό ήταν τότε όμως που ήταν τελείως χομπίστικο. Αυτό είναι μεγάλο μέρος του κοινού, ακόμα το βλέπει έτσι δυστυχώς. Εγώ νομίζω ότι... Ποιος... Μιλάει για κάποιος. Όχι. Νομίζω ότι έχει να κάνει λίγο με τη συνέπεια του ίδιου του creator προς το κοινό του και δεν εννοώ κάτι για σας προφανώς, ότι επειδή υπάρχουν πολλά φαινόμενα ανθρώπων που είτε από την τηλεόραση έκαναν ένα κανάλι και θεώρησαν ότι παίρνω το κοινό μου και το παρκάρω στο YouTube και αύριο θα το παρκάρω σε ένα μπουζουξίδικο και αύριο σε ένα φαγάδικο, το οποίο δεν είναι κακό γιατί εννοείται ότι έχεις κάθε δικαίωμα να χρησιμοποιήσεις την προβολή σου με τον τρόπο που κρίνεις, αλλά αν είτε την πρώτη μέρα με 10 ανθρώπους, είτε την πέμπτη μέρα με 100, είτε με ένα δικό σου brand, έχεις την ίδια ειλικρίνεια. Εμείς δεν έχουμε δεχτεί ποτέ σχόλιο γιατί προωθήσατε αυτό. Είναι μετρημένα 2 σχόλια που δεν είχαν να κάνουν με το γιατί το προωθήσατε, αλλά με παρανοήσεις σχετικά με το ίδιο το προϊόν. Αλλά ποτέ δεν μας είπαν γιατί. Αλλά δεν βγήκα ποτέ να κρατήσω αυτό, να πω πάρτε το, χωρίς να το χρησιμοποιώ ο ίδιος. Ή επειδή απλά πήρα πολλά χρήματα. Εκεί νομίζω ότι σε πετάει το ίδιο το κοινό εκτός και θα πάρεις 5-10 φορές διαφήμιση από μια εταιρεία, θα δει ότι δεν πουλάς, δεν πείθεις και δεν συνεργάζεσαι. Την κουλτούρα του κάθε μέσου πρώτα απ' όλα, όπως δεν αντιλαμβάνεται και η εταιρεία την κουλτούρα σου και το χαρακτήρα σου και τα χαρακτηριστικά σου και την ταυτότητά σου. Άρα να συναντηθείτε κάπου. Με την ίδια λογική ότι σε μια εκπομπή στην τηλεόραση, επειδή έφερες ένα τεράστιο όνομα, δεν σημαίνει ότι θα σε βλέπουν για πάντα. Είναι ένας κράχτης. Αν δεν είσαι συνεπής και δεν παράγεις αυτό που πρέπει, θα βγεις εκτός παιχνιδιού αργά ή γρήγορα. Ακριβώς. Έχει έρθει ένα πάρα πολύ ωραίο ερώτημα διαδικτυακά. Βλέπω εδώ ένα χέρι, ο κύριος το μικρόφωνο. Παρακαλώ πολύ. Και ποιος άλλος ή άλλη κύριος, κυρία θέλει και εδώ ένα δεύτερο μικρόφωνο. Έχει έρθει στο μεταξύ ένα πολύ ωραίο ερώτημα που αφορά στους γονείς. Θα το θέσω αμέσως μετά. Σας ακούμε. Καλησπέρα καταρχάς. Χαίρομαι ιδιαίτερα που συμμετέχω σε αυτή τη συζήτηση. Είναι πάρα πολύ χρήσιμη από όλες τις πλευρές. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ποιο είναι το κατόφλι των followers ώστε να πάρει κάποιος μια διαφήμιση και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ευχαριστώ. Ναι, το αναφέραμε προηγουμένως, δεν το θυμάμαι. Δεν ξέρω αν θυμάστε. Είναι ένας αριθμός subscribers, είναι για να αρχίσει να μπαίνει σχετικά με το AdSense λέμε τώρα. Ναι. Νομίζω ότι είναι 4.000 subscribers. Νομίζω 1.000, αν δεν κάνω λάθος. 1.000. Και 10.000 views. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχει όλη η πληροφορία στο youtube.com/creators, νομίζω, όπου υπάρχουν ακριβώς τα νούμερα που χρειάζεται να έχει κάποιος. Απλώς, νομίζω ότι πρέπει να γίνει ένας διαχωρισμός για ανθρώπους που ενδεχομένως να μην το γνωρίζουν, ότι είναι ένα κομμάτι, το είπατε και εσείς βέβαια πριν, η διαφήμιση που παίζει πριν το βίντεό μας ή από κάτω και είναι άλλο η διαφήμιση του «Καλησπέρα, έχω μια εταιρεία, θέλω να με διαφημίσεις». Στη δεύτερη περίπτωση, συνήθως χρειάζεται να έχεις κάποια νούμερα που στο μάτι να φαίνονται ικανοποιητικά. Δηλαδή, με 2.000 συνδρομητές δεν νομίζω ότι κάποιος για να έχει έρθει και μέσα στο περιεχόμενό σου. Απλά για να το εξηγήσουμε. Για να βάλει Google διαφήμιση υπάρχουν αυτά τα ωραία που ανέφερα και σε αυτό που αναφέρω τα παιδιά είναι περισσότερο πώς ακολούθους και τα λοιπά που να έχεις ώστε να έχει μια αξία και να μπορείς να βάλεις μέσα στο βίντεο σου ένα προϊόν και να
πληρωθείς και γι' αυτό έτσι. Εντάξει, φαντάζομαι. Βέβαια και πάλι μπορείς να πληρωθείς, δεν ξέρω. 10 ευρώ με δείχνει, ή με 100 ευρώ. Έχει να κάνει και με το πόσο το κοστολογείς. Απλώς φαντάζομαι ότι δεν θα φτάσει να σε δει κάποια εταιρεία, να φτάσεις στα αυτιά της. Εντάξει, σωστό. Νομίζω όμως πρέπει να μιλήσουμε και για το τι χρήματα βγαίνουν μέσα από τις διαφημίσεις στην Ελλάδα. Γιατί δεν είναι αυτό που φαντάζεται ο κόσμος. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, καμία σχέση με την Αμερική. Πάει ανάλογα με τους διαφημιστές. Π.χ. Για παράδειγμα, η Coca-Cola στην Αμερική θα βάλει 10 εκατομμύρια για διαφημίσεις στο YouTube. Στην Ελλάδα θα βάλει 10 χιλιάρικα. Δεν είναι και η ίδια οικονομία. Τα 10 χιλιάρικα θα διαμεθούν σε όλους τους YouTubers ανάλογα. Είναι ανάλογα με το πόσα λεφτά μπαίνουν μέσα στην πλατφόρμα. Π.χ. στην Ελλάδα, από ό,τι νομίζω, είναι στις 1000 προβολές γύρω στα 50 λεπτά. Κάτι τέτοιο. Στην Αμερική, αντίστοιχα, είναι γύρω στα $7. Ναι. Οπότε μιλάμε για μια πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι, σας ακούμε. Συγγνώμη, Ηλία. Όχι, ανάλογα με διαφημιστική αγορά είναι και αντίστοιχο. Εννοείται. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ανέστης Κουγιουμτζίδης. Πριν από 14 μέρες, για πρώτη φορά στη ζωή μου, έκανα ένα κανάλι στο YouTube και έχω ένα μικρό όνειρο να αλλάξω τον κόσμο. Δεν θέλω να πω το όνομα του καναλιού προφανώς, γιατί δεν θεωρώ ότι είναι σωστό. Αλλά θα ήθελα πάρα πολύ από εσάς να μου δώσετε 3 ουσιαστικές συμβουλές από τις πρώτες ημέρες που εσείς ξεκινήσατε αυτή τη διαδικασία. Αν το κάνεις γιατί θες να γίνεις διάσημος, μην το κάνεις. Όχι, είπα εξ αρχής, το όνειρό μου είναι να αλλάξω τον κόσμο και όχι να γίνω διάσημος. Ωραία, κάντο. Αρχικά, καλώς όρισες. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Γενικά, αυτό που δεν έχει υποθεί είναι ότι υπάρχει χώρος για όλους, που δεν έχει να κάνει τόσο με την ελευθερία του περιεχομένου, όσο το ότι δεν χάνεις κάτι να δοκιμάσεις, να μπει σε αυτό το παιχνίδι, να δεις πώς είναι και αν δεν σου αρέσει, αν δεν είναι αυτό που φαντάστηκες, να κάνεις κάτι άλλο. Και ταυτόχρονα να μην περιμένεις ότι μέσα σε 14 μέρες. Ναι, ότι θα γίνει κάτι. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρξει ένα πολύ μεγάλο διάστημα στο οποίο θα σε βλέπει η μαμά σου, γιατί αυτό συνέβη και με εμάς, μέχρι σιγά-σιγά να σε ανακαλύψει ο κόσμος, εάν αυτό που κάνεις το κάνεις με όμορφο τρόπο και έχεις όντως κάτι να πεις φυσικά. Κάτω και όπου βγει. Ό,τι γίνει. Απλά να μην απογοητευτείς, γιατί στην αρχή και πολύ πιθανότατα και μετά από μήνες και ίσως και χρόνια μπορεί τα νούμερα να είναι μικρά. Ακριβώς γιατί η πίτα έχει μεγαλώσει πλέον. Δηλαδή θέλει πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια να σε βρει κάποιος. Καλή αρχή παρόλα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σταθώ σε κάτι που είπε, δεν θυμάμαι ποιος το είπε, συγγνώμη τώρα. Αλλά το να είσαι διαφορετικός είναι αυτό που ουσιαστικά αρέσει στον κόσμο, η διαφορετικότητα του καθενός μας. Και όπως εσείς, έτσι και εγώ, έτσι και όλοι οι άνθρωποι εδώ μέσα, είμαι σίγουρος ότι μπορούν να κάνουν το δικό τους κανάλι YouTube σε κάτι το οποίο αυτοί είναι ιδιαίτεροι, που είναι special σε κάτι. Αυτό, ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχιση του κάνετε. Έχουμε και πάνω 2 ερωτήματα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, δεν ξέρω ποιο από τα παιδιά θα μπορέσει να απαντήσει, για κάτι που δεν αναφέρθηκε στη διάρκεια, νομίζω, της συζήτησης, για τους συνδρομητές και για το πόσο ρόλο παίζουν οι ίδιοι subscribers στο χτίσιμο του creator. Άρα μιλάω για το Patreon και μιλάω για αυτή την κατηγορία του κοινού. Προσωπικά παρακολουθώ τα περισσότερα από τα παιδιά, οπότε νομίζω ότι με εξαίρεση τον Καθημερινή Φυσική που ίσως το έχει, νομίζω ότι κανένας άλλος δεν έχει τέτοια, πώς να το πούμε, χρηματική υποστήριξη από τους fans του. Οπότε αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ότι σε μια χώρα όπως την Ελλάδα, που γενικά υπάρχει μέσα στην παιδεία μας ότι μπορεί να δώσουμε χρήματα για εκπαίδευση ή για την υγεία μας, αλλά για το entertainment όχι μάλλον, πώς βλέπουν αυτό το κομμάτι? Σχεδιάζουν να το προχωρήσουν, να το κάνουν, να ανοίξουν για παράδειγμα ένα λογαριασμό Patreon κτλ. Ή αν το έχουν κάνει, βλέπουν να υπάρχει ανταπόκριση? Αυτό. Ρώτησε αν εσύ ότι πληρώνεις από τους subscribers σου, ότι συμβάλλουν στο κανάλι σου και αν θα το κάναμε οι υπόλοιποι, αν κατάλαβα. Σωστά. Ναι, αυτό ακριβώς. Εγώ δεν το ήξερα καν ότι μπορεί να συμβεί αυτό, να σας πω την αλήθεια. Καλησπέρα. Οπότε, γεια σας. Καλησπέρα. Παιδιά, δεν τα ξέρω τόσο πολύ καλά Νομίζω αυτά. ότι... Όντως. Ναι, βασικά, για να μην το παίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα, εμείς το έχουμε κάνει μία φορά σε ένα YouTube Live,
που απλά είπαμε ότι όποιος προαιρείται μπορεί να συμμετάσχει και να βάλει τη μικρή του συνεισφορά, στο οποίο εννοείται ότι αυτό δεν υπάρχει ούτε όριο, ούτε χρειάζεται να βάλεις. Μπορείς να βάλεις και μισό ευρώ, ξέρω εγώ, και ό,τι πόσο κρίνεις εσύ ότι σου περισσεύει και θέλεις να στηρίξεις τον creator. Την πρώτη φορά το αποτέλεσμα σε εμάς ήταν κάπως εντυπωσιακό, γιατί δεν περιμένεις ότι άμα πεις «αν εκτιμάτε τη δουλειά μου, βοηθήστε», νομίζεις ότι θα σε αγνοήσουν, γιατί δωρεάν το βλέπουν, δωρεάν είναι η φιλοσοφία σε ένα μεγάλο βαθμό και λειτουργήσε. Τώρα, νομίζω ότι αν πεις απλά «δώστε μου χρήματα», χωρίς να δείξεις ότι εγώ αυτά θα τα αξιοποιήσω σε κάτι. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι ο Καθημερινή Φυσική, συγγνώμη που δεν γνωρίζω το προσωπικό σου όνομα, ο Στέφανος, αν χρειάζεται κάποιον πολύ ακριβό εξοπλισμό για τα βίντεο του ή κάποια άλλη υποδομή, ενώ εγώ με τη Σιλένα θέλουμε μια πολυθρόνα, μου φαίνεται πολύ λογικό να το ζητήσει. Απλά, όντως, στην Ελλάδα είτε είναι θέατρο, είτε είναι μια πλατφόρμα σαν το Netflix, σαν το YouTube, δυσκολευόμαστε να πούμε «θα πληρώσω». Μάλλον θα πούμε «έχεις τους κωδικούς να μπω κι εγώ». Ναι, απλά, συνηθίζεται. Οπότε, γενικά, η αλήθεια είναι ότι δεν θα βρεις μεγάλη υποστήριξη, αλλά πάντα υπάρχουν άνθρωποι που θα στηρίζουν και όχι μόνο οικονομικά. Ναι, απλά αυτό για έναν επαγγελματία, εμένα μου ακούγεται λίγο ασταθές. Δηλαδή, δεν μπορείς Ναι. δεν γίνεται Δεν είναι, να δώστε μου τον στηριχτείς μόνο νίκη. σε αυτό, όταν έχεις τρέχοντα έξοδα κάθε μήνα, εξοπλισμού, συνεργάτες κτλ. Θα μπορούσαμε να το δοκιμάσουμε, νομίζω. Αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά, όχι ερασιτεχνικό, απλά δεν μπορείς να στηρίξεις εκεί όλη σου την εταιρεία, ας πούμε. Ναι. Πάντως υπάρχει η εφαρμογή έτσι, στο YouTube της συμμετοχής, όπου κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να γίνουν, σε εμάς τους λέμε VIP members, να απολαμβάνουν κάποια προνόμια παραπάνω, μπορούν να κάνουν μια εγγραφή, ας πούμε, παραπάνω και να δίνουν ένα ποσό της τάξης, νομίζω είναι 5 ευρώ το μήνα, κάτι τέτοιο. Υπάρχει αυτό, μια συνδρομή. σαν τάση. Υπάρχει σαν επιλογή. Σαν επιλογή υπάρχει, αλλά το βλέπετε σαν τάση. Γιατί το ελληνικό να σας κοινό πω ότι εμείς χαρακτηρίζεται ήμασταν από πολλούς λίγο δυσκίνητο σε αυτό. Εμείς ήμασταν πολύ Πέρα της οικονομικής κρίσης, έτσι δεν μιλάω τώρα με οικονομικούς όρους, μιλάω ως νοοτροπία. Δεν είμαστε κοντά σε αυτή τη φιλοσοφία. Εμείς ήμασταν φοβισμένοι στην αρχή. Δεν ξέραμε πώς θα το πούμε. Δηλαδή, ήρθαμε σε δύσκολη θέση να ζητήσουμε από το κοινό μας να μας στηρίξει έτσι. Ναι, είναι σωστό ακριβώς. Να τους διαχωρίσεις, ας πούμε, στους έχοντες και στους μη έχοντες. Ωστόσο, είναι καθαρά επιλογή κάποιου που θέλει να δείξει την αγάπη του ή οτιδήποτε προς εμάς. Έχει και αυτή τη δυνατότητα. Δεν είναι πάντως τόσο διαδεδομένο, αν εξαιρέσετε το χώρο του gaming στον οποίο ανήκουμε εμείς. Νομίζω στα υπόλοιπα παιδιά δεν είναι τόσο διαδεδομένο αυτό. Μάλιστα, κατανοητό. Άλλο ερώτημα. Σας ακούμε. Γεια σας. Θα ήθελα να πω ότι θα μπορούσε... Λίγο πιο κοντά. Τι ήθελα να πω. Όσον αφορά για τις διαφημίσεις, θα μπορούσαν, λέω εγώ, το κράτος τώρα, με κάποια κριτήρια να δίνει ένα, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, επίδομα. Λέω τώρα εγώ, δεν μου αρέσει η λέξη επίδομα, αλλά μια οικονομική ενίσχυση, ώστε να αποφεύγονται οι διαφημίσεις, γιατί όταν μπαίνουν διαφημίσεις γίνονται ενοχλητικές και για αυτούς που παρακολουθούν το προϊόν. Γιατί μερικές φορές οι διαφημίσεις δεν μπαίνουν σε κατάλληλο χρόνο, υπάρχουν τέλος πάντων διάφορα και όπως είπα θα μπορούσε να δίνει το κράτος ένα ποσό βάσει κριτηρίων ποιοι θα το πάρουν, ανάλογα με τα views που έχουν. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να πω, το οποίο ίσως να μην ήταν και το όσο για την προκατάληψη ότι ρίχνουν εκπομπές, είχαν ρίξει 2 εκπομπές στο Mr. V, οι οποίες ήταν 1 ώρα ή 2 ώρες, δεν θυμάμαι. Ήταν Mr. V, έχει γύρω στις 40 εκπομπές και είχαν ρίξει την εκπομπή λόγω μίσους ή λόγω κρισίας. Εγώ βέβαια κάτι τέτοιο δεν πρόσεξα, δεν είδα. Αυτά, να μην σας κρατάω περισσότερο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε 2 ακόμα ερωτήσεις από τον εξώστη, ναι. Γεια σας. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω είναι κάτι σχετικά με το κομμάτι που θύχθηκε πριν για τη δημοσιότητα. Είναι εύκολο, επειδή δεν ακούμε πολύ καλά όσους βρίσκεστε στον εξώστη, λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο και λίγο πιο δυνατά. Πώς διαχειριστήκατε ψυχολογικά το κομμάτι της φήμης? Δηλαδή, θεωρώ, διορθώστε με αν κάνω λάθος, ότι όταν το κοινό βλέπει τα βίντεό σας, αποκτάει μια οικειότητα. Και όταν σας συναντάει στον δρόμο, μπορεί να σας αντιμετωπίσει σαν φίλο. Αλλά αυτή η οικειότητα είναι ψευδή. Εσείς δεν το ξέρετε αυτό το άτομο. Πώς αντιμετωπίζετε αυτό το πράγμα? Ήταν κάτι που σας βοήθησε αυτή η φήμη, ήταν κάτι που σας εμπόδισε? Καταρχάς, ξέρεις ότι έχει δει τα βίντεο σου. Οπότε αισθάνεσαι και εσύ οικειότητα, γιατί γνωρίζεις ότι ξέρει. Οπότε μιλάς στην γλώσσα στην οποία
καταλαβαίνεις ότι μπορεί να μιλήσει και επικοινωνείται. Δεν είναι πάντα το case αυτό, όμως. Η αλήθεια είναι ότι αυτό που υπόθηκε και πριν για το πόσο καβαλάς το καλάμι, πόσο ψωνίζεσαι, αν ψωνίζεσαι, είναι λίγο και ζήτημα μεγεθών. Δηλαδή, πόσο διάσημος μπορεί να είσαι στην Ελλάδα? Όχι. Εντάξει, τώρα η ερώτηση όμως στοχεύει κάπου αλλού. Προφανώς το ότι θα έρθουν να σου αυτό. μιλήσουν 3 άνθρωποι για έναν άνθρωπο που δεν του έχουν μιλήσει ποτέ στον δρόμο. Δηλαδή, όταν εμένα με είδαν στην Ερμού, να βοηθήσω λίγο τη Σιλένα και της είπα, να βοηθήσω λίγο μας το ερώτημα. βλέπουν. Κατά πόσο ουσιαστικά την ώρα που παρουσιάζετε το περιεχόμενό σας ως περσόνα, ως δίδυμο, τρίδυμο, ομάδα, όσο καθένας ανάλογα με το περιεχόμενο και την ταυτότητα που έχει, κατά πόσο είναι εύκολο αυτό να το διαχειριστείτε και πώς το διαχειρίζεστε έξω από τον κόσμο που σας αναγνωρίζει. Δηλαδή, αυτή η ερώτηση γίνεται παραδοσιακά από τότε που έχουν ανακαλυφθεί γενικά. Έχουν μάλλον ξεκινήσει να λειτουργούν γενικά τα μέσα. Έρχεται κατ' επέκταση λοιπόν τώρα και σε εσάς που είστε στο YouTube. Νομίζω ότι κάθε creator χαίρεται όταν κάποιος άνθρωπος έρχεται και του λέει όμορφα λόγια και ότι αγαπάει τη δουλειά που κάνει και ότι την εκτιμάει, ότι πολλές φορές λαμβάνουμε και μηνύματα, είτε έρχονται άνθρωποι από κοντά και μας λένε ότι είδα αυτό που δημιούργησες εσύ και με βοήθησε εκείνη τη στιγμή, ή μου έκανε εκείνο ή μου έκανε τ' άλλο, και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο πραγματικά και πάντα είναι συγκινητικό. Ταυτόχρονα όμως πάντα υπάρχουν και άνθρωποι που δεν μπορούν να το κάνουν με τον ίδιο ευγενικό τρόπο και μπορεί να βρίσκεσαι σε μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή, ας πούμε, έξω στον δρόμο και κάποιος να έρθει να σου μιλήσει και να είναι λίγο άβολο. Ναι. Οπότε φαντάζομαι ότι υπάρχουν απ' όλα. Δηλαδή... Υπάρχουν απ' όλα και έρχονται και έτσι και σε πιο προσωπικές στιγμές, μερικές φορές, σε μια συναυλία ή κάπου ή αυτό που με έχουν πετύχει λίγο... να χωρίζω. Α, ωραία. Καλά πήγε αυτό. Και τι εγώ έκλαιγα και ήρθα να μου μιλήσουν. Καλή που είσαι. Πάντως, για μένα το σημαντικό σε αυτό είναι περισσότερο το αίσθημα ευθύνης σε αυτά που λες και στα μηνύματα που περνάς απέναντι στον κόσμο που σε βλέπει, ειδικά όταν αυτός ο κόσμος είναι και μικρά παιδιά. Και όταν είναι μίας ηλικίας, δηλαδή, εμάς εκεί ήταν το δύσκολο. Να διαχωρίσουμε λίγο, κυρίως όχι τόσο το λεξιλόγιο, που δεν είναι κάτι σημαντικό για μας, όσο τα μηνύματα και αυτά που περνάμε. Όταν μας βρίσκουν γονείς και μας λένε, ξέρεις τι, πες να διαβάζουν και λίγο. Πες τους να βγαίνουν και λίγο, να παίζουν μπάλα έξω. Μην είναι όλη μέρα μπροστά σε έναν υπολογιστή. Το λες. Όταν αρχίσαμε να παίρνουμε τέτοια μηνύματα, αρχίσαμε να βλέπουμε και λίγο διαφορετικά το τι. Όχι να διαφοροποιούμε αυτό που κάνουμε, να προσθέτουμε και κάποια μηνύματα που είναι πραγματικά δικά μας. Ναι. Και θεωρούμε ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση. Έχει έρθει ένα ερώτημα, αυτό που κρατάω τόση ώρα, που λέει, είναι διαδικτυακό ερώτημα, γι' αυτό το διαβάζω, που λέει τι θα συμβουλεύατε όλοι σας, μια πολύ γρήγορη απάντηση θέλω, γονείς με παιδιά δημοτικού που επιμένουν και παρακαλάνε ουσιαστικά να τους δοθεί όλη η ελευθερία να γίνουν YouTubers. Θα τους καταστρέψουν τη ζωή. Ποιοι? Όταν παίρνεις ένα παιδί, όπως αυτά που κυκλοφορούν τώρα στο YouTube, τα κανάλια που είναι κυρίως μικρά παιδιά, 6-7 χρονών, και τους δίνεις μια τόσο μεγάλη φήμη, τους δίνεις τόσο πολύ exposure, το βλέπουν εκατομμύρια κόσμος, είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το αντέξει ένα παιδί. Τόσο απλό. Ναι. Δεν μπορεί να το αντέξει ένα παιδί. Εγώ αυτό που θέλω να πω κυρίως, γιατί μας την έχουν κάνει την ερώτηση οι ίδιοι γονείς σε events που πάμε. Αυτό που πάντα λέμε είναι ότι πρώτα θα βάλεις τις υποχρεώσεις που έχεις ανάλογα με την ηλικία σου. Δηλαδή, όταν είσαι μαθητής, πρώτη υποχρέωση είναι το σχολείο. Φοιτητής, πρώτη υποχρέωση είναι η σχολή. Στο στρατό, να κάνεις τη δουλειά σου. Πάντα οθούμε τον κόσμο σε αυτό, τα μικρά παιδιά σε αυτό, να κάνουν τη δουλειά που είναι να κάνουν. Άλλωστε και εμείς, όλοι, από ό,τι καταλαβαίνω εδώ, κάποια σχολή βγάλαμε, κάτι σπουδάσαμε. Αυτό μας βοήθησε ίσως να κλείσουμε μια καλύτερη συμφωνία με μια εταιρεία που θέλει να διαφημιστεί, να εκφέρουμε έναν πιο όμορφο λόγο. Πάντως, είναι κάτι το οποίο είναι δύσκολο, δεν είναι επάγγελμα, δεν μπορείς να ξεκινήσεις με στόχο αυτό. Είναι χόμπι το οποίο, αν είσαι καλός και έχεις τύχη μέσα σε όλα τα υπόλοιπα, μπορεί κάποια στιγμή να το κάνεις και επαγγελματικά. Εγώ θεωρώ ότι δεν πρέπει κανένα παιδί να ασχοληθεί. Καταρχάς, τα παιδιά είναι πολύ εγωκεντρικά και δεν πρέπει να τους θρέψεις έναν ναρκισσισμό που μπορεί να αναπτύξουν στη συνέχεια και να τους αποβεί να έχει κακή εξέλιξη, τέλος πάντων. Πρέπει να είναι τουλάχιστον μετά τα 18, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά μέχρι τότε θεωρώ πως όχι.
Και στο θέμα του ότι ο γονιός βάζει το παιδί, ας πούμε. Καθοδηγεί. Άμα τώρα το παιδί είναι 11 και 12 χρονών και βρει τον τρόπο να το κάνει και βρει και αυτό που του αρέσει, εκεί από μένα είναι εντάξει. Δηλαδή το θέλει, δεν θα του κόψουμε αυτό που θέλει να κάνει, ένα όνειρο που έχει. Εγώ ως γονιός θα προσπαθούσα να πω στο παιδί μου ότι κάθε ηλικία έχει τη δική της ομορφιά. Δηλαδή, για μένα δεν είναι θέμα αν θα μπορέσει το παιδί να διαχειριστεί τη δημοφιλία, γιατί στο κάτω-κάτω θα είναι πολύ δημοφιλές στο σχολείο του. Θα πάει μετά σπίτι και δεν θα το δει κανείς μέχρι την επόμενη μέρα. Όμως το ότι εγώ στα 12 μου αντί να παίξω ή στα 15 αντί να διαβάσω να βγω βόλτες, θα κάτσω να κάνω μοντάζ, στα 25 αυτός ο χρόνος δεν γυρνάει πίσω. Και στο λέω εγώ που τώρα, και εσύ αντίστοιχα και όλοι μας, θυσιάζουμε με την καλή έννοια ένα κομμάτι της ζωής μας γι' αυτό. Αλλά ταυτόχρονα έχουμε κοινωνικοποιηθεί, έχουμε δουλέψει, έχουμε σπουδάσει. Δηλαδή, πέρα από τη μόρφωση, γιατί άμα πεις το παιδί διάβασε, άμα θέλει θα διαβάσει, δεν θα το πείσεις. Αλλά να του δείξεις ότι τώρα είναι η ηλικία να κάνεις και άλλα πράγματα, που μετά δεν θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα, νομίζω ότι θα μπορέσει να το αντιληφθεί καλύτερα από το να του πεις είσαι πολύ μικρός για να το κάνεις, γιατί το κάνουν και μικρότεροι. Στέφανε. Ήθελα να σταθώ λίγο σε αυτό που έλεγε ο Τζέρεμι προηγουμένως. Τώρα μιλάμε Λίγο πιο δυνατά, γιατί δεν σε ακούω. Μιλάμε αποκλειστικά για το YouTube ή μιλάμε γενικότερα για όλα τα social media? Γιατί ο βαθμός της υπερέκθεσης μπορεί να επιτευχθεί από οποιοδήποτε. Μιλάμε για όλα τα social media και κάθε social media έχει τα δικά του χαρακτηριστικά που πρέπει να προσέξει ο καθένας. Δηλαδή, κυρίως στο Instagram, Facebook εντάξει δεν έχουν τα πιτσιρίκια, αλλά Instagram κάνουνε και Snapchat κάνουνε. Μπορεί να είναι κλειδωμένο και να το βλέπουν 10 άνθρωποι, ξέρω. Ναι, ισχύει και αυτό, ισχύει. Ναι. Χρειάζεται περιορισμός και σε αυτό. Γιατί το σημαντικό είναι ότι εμείς, συγγνώμη που διακόπτω, εμείς ήμασταν η πρώτη γενιά που μεγάλωσε ή έζησε μια εφηβεία μέσα στα social, οπότε οι γονείς τότε ούτε να το απαγόρευαν μπορούσαν. Κατανοητό. Και ταυτόχρονα το μάθαμε λίγο εμπειρικά. Τώρα όμως που όλοι ξέρουμε και οι νέοι γονείς έχουν social και ξέρουν, νομίζω ότι από το να το απαγορεύσεις και να το κάνεις πολύ θελκτικό, μπορείς απλά να το εξηγήσεις, να το συμπαρακολουθείς και να βοηθάς. Τώρα, συγγνώμη, Ηλία, ήθελα να πω. Αυτό είναι ένα ερώτημα που νομίζω απόλυτη απάντηση δεν έχει. Δηλαδή, κανένας δεν μπορεί να πει ναι, όχι και προφανώς κανένας δεν μπορεί να κατευθύνει και κανένα γονιό στο κάτω-κάτω. Αλλά είσαι πατέρας. Είναι αυτή η επαγγελματική σου ενασχόληση. Γνωρίζεις πάρα πολύ καλά και σίγουρα καλύτερα από όλους μας εδώ μέσα τι ακριβώς, αν θέλεις, ακολουθείτε από την εταιρεία πια, από το YouTube, τι ακριβώς συμβαίνει, πώς καθορίζεται αυτό το περιβάλλον και το άμεσο μέλλον του πώς προδιαγράφεται. Άρα εσύ τι συμβουλή, αν θέλεις, θα έδινες στο δικό σου παιδί? Ναι, ως γονιός θα μιλήσω περισσότερο. Συμφωνώ και με τα... Καταρχάς, δεν είμαι της άποψης ότι μπορώ να επιβάλλω ακριβώς στο παιδί μου να το απαγορεύσω, τι να κάνει, αν θέλει να εκφραστεί. Το ερώτημα έρχεται, νομίζω, επειδή μιλάμε για μια τόσο μικρή ηλικία, επειδή είναι και τόσοι πολλοί χρήστες αυτής της ηλικίας. Εγώ είμαι έτσι κι αλλιώς είμαι κατά της υπερέκθεσης έτσι κι αλλιώς και στην προσωπική μου ζωή. Δηλαδή, στο Instagram έχω ανεβάσει μια φωτογραφία. Οπότε, τι να σου πω, δεν θα έβρισκα κάποιο τεράστιο κίνδυνο από την πλατφόρμα αυτή καθ' αυτή. Από εκεί πέρα είναι στη δικιά μου προσωπική ευχαίρεια και στην ευχαίρεια του κάθε γονιού να αναλύσει τα κατά και τα υπέρ του αν το παιδί θα γίνει YouTuber ή όχι. Τα υπέρ μπορεί να είναι το ότι ναι, μπορεί να είναι αυτός ο τρόπος που θέλει να εκφράζεται σε αυτήν την ηλικία, δεν ξέρω. Μπορεί να μην είναι όμως. Τα κατά υπόθηκαν, δηλαδή η υπερέκθεση, όλα αυτά θα τα ζήγησα και θα έκρινα. Είναι μια γενικότερη συζήτηση, γιατί νομίζω ότι τα παιδιά μας, ακόμη και από όλους που βρισκόμαστε εδώ, μεγαλώνουν με ένα πολύ διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, είναι από το πρώτο έτος της ηλικίας τους είναι απόλυτα συνδεδεμένα με το ίντερνετ, με το social. Εγώ πιστεύω ότι η γενιά των παιδιών μας θα είναι και πιο ψύχρεμη γύρω από αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που λες. Το πιστεύω, γιατί έχουν μεγαλώσει σε αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλοί γονείς που προσπαθούν ή να συνεννοηθούν ή να εξηγήσουν λίγο πώς τα παιδιά τους αποκωδικοποιούν πράγματα και έρχεται και καταλήγει σε κάθε σχόλιο η εξής φράση, οι millennials. Ναι. Όλα έτσι τα εξηγούν, όλα έτσι και όλα είναι μέσα στο ίντερνετ και όλο αυτό έτσι μεταφράζεται και άρα έτσι αντιδρούν, είναι πιο παθητικοί, ζουν περισσότερο από αυτό που βλέπουν παρά από αυτό που συμβαίνει πραγματικά στη ζωή τους. Είναι ενδιαφέρον που πώς θα το πω, δεν βλέπω να κυριαρχεί
αν θέλεις, όσο και αν είναι άγνωστοι, γιατί καταλαβαίνω ότι είναι και άγνωστοι για ολόκληρες γενιές. Αυτή η νέα γενιά που είναι, η προηγούμενη δηλαδή γενιά, που έχει έρθει τόσο πολύ καλά μέσα στον κόσμο του διαδικτύου, θα φέρει κάτι εντελώς καινούριο. Εντάξει. Θα φέρει, για μένα είναι πολύ πλοκό το θέμα, γιατί η νέα γενιά θα μεγαλώσει μέσα σε αυτόν τον κόσμο του machine learning που υπόθηκε στο βίντεο, στο virtual reality, σε όλα αυτά τα social media που ήδη υπάρχουν. Και νομίζω ότι επίσης μεγαλώνει σε μια, όπως και εμείς τώρα τη ζούμε αυτή την εποχή της υπερπληροφόρησης, με το πάτημα ενός κουμπιού έχεις ό,τι πληροφορία θες στο χέρι σου. Οπότε νομίζω ότι η περισσότερη συζήτηση είναι κατά πόσο θα μάθουν αυτά τα παιδιά να διαχειρίζονται όλο αυτό το πράγμα. Και εντάξει, το αριθμητικό είναι ότι ίσως τα σχολεία στην Ελλάδα δεν έχουν προσαρμοστεί σε αυτή τη νέα πραγματικότητα και στο πώς πρέπει τα παιδιά να αντιμετωπίζουν τα πράγματα. Οπότε δεν έχω σαφή απάντηση αν θα άφηνα το παιδί μου ή όχι. Γιατί δεν εξαρτάται και μόνο από μένα. Επειδή εντάξει, το βλέπω και τώρα πράγματα που δεν θέλω να κάνει το παιδί μου, πώς να τα κάνει. Πρέπει απλά να μάθω στο παιδί μου να διαχειρίζεται καλύτερα αυτές τις καταστάσεις και να το εξηγήσω όντως τα υπέρ και τα κατά. Αν με ρωτούσε, δεν θα ήθελα, αλλά είμαι ειλικρινής. Αλλά τι να κάνω, άμα θέλει και είναι ο τρόπος που εκφράζεται, πρέπει κάπου να βρω τον τρόπο μέσα με αυτόν να τον προστατέψω από τους κινδύνους. Έχουμε ένα ακόμα ερώτημα, τελευταίο. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Όσον αφορά τις οικονομικές απολαβές... Λίγο πιο δυνατά, παρακαλώ. Όσον αφορά τις οικονομικές απολαβές, επειδή δεν δόθηκε ακριβές νούμερο σαφές, θα ήθελα να ρωτήσω αν κάποιος μπορεί αμιγώς να βιοποριστεί από τις διαφημίσεις του YouTube ή χρειάζεται απαραίτητα τοποθέτηση προϊόντος στην Ελλάδα. Για την Ελλάδα αναφέρομαι. 0,50 λεπτά στα 1000 views. Υπολόγισε, πες ότι πετυχαίνεις να έχεις 1 εκατομμύριο προβολές το μήνα. Αυτό πάμε στα 500 ευρώ. Πλην το 40% που χρησιμοποιεί AdBlock, επειδή είμαστε Ελλάδα και κανείς δεν θέλει να βλέπει διαφημίσεις. Οπότε πάμε στα 250 ευρώ. Και άντε τώρα εσύ να έχεις 4 εκατομμύρια προβολές κάθε μήνα για να βγάλεις έναν μισθό ο οποίος δεν σου βγαίνει ούτε καν για τα ρεύματα που έκαψες για το μοντάζ, ας πούμε. Γεια σας και από μένα. Είναι λίγο άσχετη η ερώτηση με αυτά που έχουμε πει ως τώρα. Σχετίζεται με το YouTube σε σχέση με τη τηλεόραση. Και αυτό που στην ουσία θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Τελευταία έχω παρατηρήσει ότι τείνουν σε εκπομπές να καλούν κόσμο από το ίντερνετ, από το YouTube συγκεκριμένα. Και θέλω να ρωτήσω πώς το βλέπετε εσείς αυτό, ότι αχ, τι ωραία, αναγνωρίζετε την προσπάθειά μας και μας αποδέχεται αυτό το μέσο, ή ότι πάνε να κλέψουν εντός εισαγωγικών λίγο από το κοινό μας στην προσπάθεια να απευθυνθούν σε πιο νεανικά κοινά. Πολύ ωραία ερώτηση. Εγώ θα σας πω κάτι που είναι και χιουμοριστικό κάπως. Κάναμε μία διαφήμιση για ένα τοπικό μέσο, μία εκπομπή τηλεοπτική στο Βόλο. Κάναμε μία διαφήμιση. Και το είδε η γιαγιά μας και λέει «Α, σας είδα, λέει, στην τηλεόραση». Έπαιρνε τηλέφωνα, μας έδινε συγχαρητήρια και την εκπομπή της συγκεκριμένη στο Βόλο μπορεί να τη βλέπουν, ας πούμε, 500 άτομα. Και την ίδια μέρα να είχαμε ανεβάσει βίντεο το οποίο έκανε 150.000 προβολές στο YouTube. Ναι, κάπως έτσι είναι. Όσο φθήνει, νομίζω, η τηλεόραση και βλέπει ότι κάποια άτομα όντως είναι ανερχόμενοι στον χώρο του YouTube και ξέρει ότι έχουν ακολούθους φανατικούς που όπου και αν πάνε θα τους δούνε, νομίζω ότι θα συνεχίσει να το κάνει. Δεν ξέρω αν είναι θέμα φόβου και ανταγωνισμού δηλαδή, αλλά είμαι σίγουρος ότι το κυνηγάει να πιάσει τα ονόματα, ας πούμε, τα διάσημα, που θα ακολουθήσουν και όλοι οι υπόλοιποι και θα ανεβάσουν αντίστοιχα τα νούμερα. Κάπως έτσι το βλέπω εγώ. Συγγνώμη. Εξαρτάται σε ποια εκπομπή πηγαίνεις πρώτον. Δεν μπορείς να ξέρεις πώς το αντιμετωπίζουν οι αρχισυντάκτες και τι ερωτήματα θα θέσουν στον εκάστοτε που θα πάει στην τηλεόραση. Τις περισσότερες φορές το εξετάζουν πολύ επιφανειακά το θέμα, πράγμα κουραστικό, που δεν μ' αρέσει. Γι' αυτό και πολλές φορές έχω επιλέξει να μην πάω κιόλας, γιατί δεν έχει και νόημα. Εκτός αν θέλεις να διαφημιστείς βέβαια. Αλλά θεωρώ ότι καλό είναι όταν καλείς κάποιον να γνωρίζεις ποιος είναι, να θέλεις να μάθεις πράγματα για τη δουλειά του και να τα επικοινωνήσεις και στο κοινό που σε παρακολουθεί. Βέβαια, η τηλεόραση είναι πλέον ένα μέσο το οποίο παίζει πολύ στο background και δεν είναι ότι ο θεατής έχει τόσο πολύ την προσοχή του εκεί, οπότε το καταλαβαίνω. Απλά ταυτόχρονα στην Ελλάδα υπάρχει νοοτροπία σε είδα στην τηλεόραση, οπότε είσαι κάτι. Και δεύτερον, νομίζω ότι όσο και να προσπαθήσουν να εκμεταλλευτούν
τη δυναμική κάποιου, μπορεί αυτό μόνο ως πρόθεση να το αντιληφθείς. Δηλαδή το ότι νομίζει ο άλλος ότι θα πάρει κάτι από σένα, αλλά ταυτόχρονα βίντεο εσένα πίσω σου την ώρα που εμφανίζεσαι ή αφού παίξει η συνέντευξή σου να πούν μία κουβέντα, δεν θα πούν. Οπότε πρακτικά δεν εκμεταλλεύονται τίποτα, γιατί δεν ξέρουν να το κάνουν ή γιατί θεωρούν ότι το κάνουν, αλλά το κάνουν με λάθος τρόπο. Οπότε πρακτικά νομίζω ότι καταλήγει λίγο στο κενό. Αν εσύ πάρεις λίγη προβολή παραπάνω και ναι, σε ένα χωριό, σε μια άλλη πόλη, σε μια άλλη χώρα, γιατί η ελληνική τηλεόραση βλέπουμε στο εξωτερικό, που αυτός κάτι μου λέει, εντάξει, είναι μια μικρή βοήθεια, αλλά δεν νομίζω ότι βοηθήσει. Ναι, το θέμα είναι κατά πόσο κάνουν σωστή δουλειά. Κατά πόσο κάνουν τη δουλειά τους. Δεν κάνουν συνήθως σωστή δουλειά. Μας είχαν καλέσει, για να σας πω και αυτό, μας είχαν καλέσει σε μια πρωινή εκπομπή, γιατί είχαν δει ένα βίντεο που κάναμε για ένα συγκεκριμένο video game, το οποίο απλά το είχαμε παρουσιάσει. Είχαμε πάει στην πρώτη παρουσίασή του και είχαμε παίξει και το είχαμε παρουσιάσει. Και όσο περιμέναμε, ακούγαμε διθυραβικά σχόλια για εμάς, που πραγματικά δεν τα αξίζαμε. Και μας παρουσίασαν σαν τους δημιουργούς του video game, του Assassin's Creed, που θα θέλαμε πάρα πολύ να είμαστε, δηλαδή. Ναι, και δεν ξέραμε πώς να το αντιμετωπίσουμε. Ήταν ζωντανή εκπομπή, ήταν πρωινή εκπομπή, χρόνια δηλαδή, εν πάση περιπτώσει. Και πραγματικά δεν ξέραμε πώς να το αντιμετωπίσαμε. Είπαμε, όχι παιδιά, μήπως θέλατε να βγάλετε άλλους, ας πούμε. Εμείς απλά το δείξαμε, δεν το φτιάξαμε. Και άντε να βγεις να του πεις, όχι, δεν το έχω κάνει εγώ. Δεν είναι δικό μου. Κάτι θέλεις να προσθέσεις? Ναι, όχι, συμφωνώ με τα παιδιά. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια προσπάθεια της τηλεόρασης να προσεγγίσει τα πιο νεανικά κοινά. Ναι, ακριβώς, και να τραβήξει. Αλλά το κάνει με τον λάθος τρόπο. Γιατί, εντάξει, ας πούμε, εδώ στην Αμερική έγινε ένα προσπάθεια με τον James Corden που έχει βγάλει όλο αυτό το Carpool Karaoke που έχει έρθει από το YouTube ένα trend και το πήρε και το έφτασε εδώ. Στην Ελλάδα νομίζω ότι τα φορμάτ της τηλεόρασης δεν ταιριάζουν για να προσεγγίσουν τα νεανικά κοινά. Ακόμη και αν χρησιμοποιούν, ας πούμε, δεν μπορούν να συνεννοηθούν κάπως το Super έτσι. Power για τα νεανικά κοινά. Και νομίζω ότι είναι μια καλή έκθεση, αλλά τελικά δεν τα καταφέρει. Προσφέρει επί της ουσίας. Ναι, και αν υπάρχουν, ξέρεις, στη τηλεόραση παίζει πολύ φιλίες, δημόσιες σχέσεις, οπότε αναπτύσσεται περισσότερο αυτό το κομμάτι και δεν τους ενδιαφέρει να κάνουν διάλογο, τους ενδιαφέρει απλά να κάνουν αλληλοφρονήσεις ο ένας τον άλλον. Ναι, ακριβώς. Νομίζω ότι τα παιδιά έχουν περιεχόμενο που άμα κάτσει κάποιος και το δει, θα μπορέσει να βγάλει μια εκπομπή όντως αστεία, ωραία κτλ. Αλλά δεν νομίζω ότι έχει συμβεί μέχρι στιγμής. Ή επίσης κάτι που συμβαίνει τον τελευταίο καιρό είναι να παίζουν κομμάτια του βίντεο σου χωρίς καμία αναφορά σε σένα ή στο έστω να υπάρχει κάπου το όνομά σου. Δηλαδή, θα πάρω εγώ όλο το βίντεο των διαλόγων και δεν θα γράφει πουθενά διάλογοι. Πώς εξασφαλίζετε τα δικαιώματά σας? Τα δικαιώματά μας, άμα φτάσει και προβληθεί στην τηλεόραση και το έχει πάρει ο άλλος αυτούς ή έχει παίξει ένα λεπτό και δεν ξέρει ότι εμένα με λένε Αλέξανδρο, ό,τι και να διεκδικήσω μετά ή να διασφαλίζεται από μια πλατφόρμα, θα έχει πάει στο κενό. Το θέμα είναι να πεις, φαντάζομαι ότι αυτό υπάρχει και κάποια δημοσιογραφική διοντολογία, να αναφέρεις την πηγή σου. Δηλαδή, πήρα αυτό από το κανάλι του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Δεν είναι κακό να το πεις και να το χρησιμοποιήσεις. Ή έστω να μου στείλεις ένα email ότι έχεις θέμα να χρησιμοποιήσω το βίντεο σου για ένα ρεπορτάζ. Φαντάζομαι ότι το αποτέλεσμα θα είναι. Βρήκα στο YouTube. Κάπου βρέθηκε, δεν υπήρχε όνομα από πάνω. Ήρθε μόνο του και φύτρωσε. Αυτό ας πούμε, είναι χαρακτηριστικό του πώς αντιλαμβάνεται η τηλεόραση τη δουλειά μας. Ναι. Και αντίστοιχα του πώς και κάποιοι YouTubers μπορεί να έχουν χρησιμοποιήσει ευκαιριακά την τηλεόραση για να κάνουν κάτι παραπάνω που δεν το έκαναν ποτέ. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Προτείνω να τα ξαναπούμε. Τι? Το κάνουμε δεύτερο μέρος. Αυτό είπα. Προτείνω να τα ξαναπούμε, μόλις είπα. Να τα ξαναπούμε, να ξανασυναντηθούμε, να ξανασυζητήσουμε, να περάσουμε και σε λίγο πιο βαθιά ζητήματα, να μπορέσουμε να δούμε και πια πώς όλο αυτό γίνεται βιώσιμο, όλο αυτό το περιβάλλον, πώς γίνεται βιώσιμο για όλες τις πλευρές. Έχει τεθεί ως ρητορικό ερώτημα, αλλά το θέμα είναι να δούμε και πιο ρεαλιστικά και πιο πρακτικά πώς μπαίνει στη ζωή μας, πώς το αντιλαμβανόμαστε, πώς από ψυχαγωγία και μόνο ψυχαγωγία εννοώ και πώς μόνο ή κατά κύριο λόγο από ερασιτεχνισμό. Εδώ πέρα έχει έρθει ήδη το κύμα επαγγελματιών, έχει έρθει αυτό το επαγγελματικό περιβάλλον και περιεχόμενο και είμαστε πραγματικά πάρα πολύ πίσω. Φόβος μας ήταν να μην κάνουμε μία συζήτηση που αφορά το χθες, αλλά δυστυχώς πρέπει να πιάσουμε κάποια ζητήματα ξεκινώντας από το χθες, γιατί έχουμε κενά στη βάση.
του θέματος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε όλοι πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ηλία, που ήσουν και εσύ σήμερα εδώ μαζί μας. Θέλω να πω μόνο ότι το επόμενο ραντεβού μας που δίνουμε, που ουσιαστικά είναι και το άνοιγμα και η υποδοχή του 2020, είναι με ένα άλλο θέμα, τελείως διαφορετικό, το οποίο όμως προμοτάρεται πάρα πολύ, με πάρα πολλούς τρόπους και με πάρα πολλές ατζέντες και με πάρα πολλούς τρόπους. Είναι όμως μια πραγματικότητα εξίσου που θα πρέπει επίσης να τη δούμε σε βάθος και όχι μόνο επικοινωνιακά και επιδερμικά. Είναι η κλιματική αλλαγή, είναι διεθνώς πώς κινητοποιεί και επανενεργοποιεί και επαναδυναμώνει ακτιβιστικές δράσεις, πώς μπαίνει στις πολιτικές ατζέντες, που ακούμε και που παρακούμε ουσιαστικά τι γίνεται με το περιβάλλον μας. Μας έχετε πετύχει και σε γενέθλια όμως, εσείς, γιατί κλείνουμε τα 2 χρόνια οι διάλογοι, που κάθε μήνα τα λέμε και συναντιόμαστε μαζί με όλο τον κόσμο που είναι, όπως για παράδειγμα σήμερα εδώ μαζί μας, ή διαδικτυακά, στο YouTube, με όσους συναντιόμαστε. Δεν είμαστε μόνο στο YouTube. Εντάξει, είμαστε και στο YouTube και στα social media και στο κάθε περιβάλλον, όπου και εκεί σπάζοντας ουσιαστικά τα όρια και το ποιος μπορεί ή δεν μπορεί να είναι τη σωστή ώρα στο κατάλληλο μέρος, φυσική παρουσία, ουσιαστικά δεν στερείται του δικαιώματος όχι μόνο να μας παρακολουθήσει, κυρίως να τον ακούσουμε, να συζητήσουμε μαζί του και να μπορέσουμε όλοι μας και εμείς με τη δική μας σειρά να χτίσουμε την κοινότητα των διαλόγων. Οπότε δεν μπορώ παρά να μην καλέσω κοντά μου τους ανθρώπους των διαλόγων, γιατί οι διάλογοι δεν είναι μια παραγωγή με ωραία φώτα, με ωραίες οθόνες ή ωραία γραφικά φώτα και στισίματα που κάθε φορά και κάθε μήνα σας και μας εντυπωσιάζουν, αλλά είναι άνθρωποι που δουλεύουμε καθημερινά για αυτό μας το μηνιαίο ραντεβού, αυτή τη μηνιαία συνάντηση. Οπότε θα σηκωθώ, όπως οι περιστάσεις αρμόζουν, να καλέσω κοντά μου την Ασημίνα Κουτρουμπούση, να έρθει η Μαρία η Κόκαλη, να έρθει η Έλενα η Παπαδοπούλου, να έρθει ο Θανάσης ο Πολίτης, να έρθει η Ιωάννα η Κιωσέ, η Τιτίκα η Εμμανουήλ, ο Βασίλης ο Λαλιώτης, η Μίλη Πασχάλη, ο Παναγιώτης ο Κράνιας, η Δήμητρα η Χατζηβασιλείου, η Λίνα η Γιωτάκη, η Λουκία η Συνοδεινού, η Αρίστα Δακοπούλου, γιατί είναι και οι συνάδελφοι που μας βοηθούν κάθε φορά, σε κάθε μας εκδήλωση, στο να σας υποδεχτούμε όλους εσάς. Είναι η Άννα Μαρία Κοσμόγλου, είναι ο Πάνος ο Βαζέος. Πού είναι ο Πάνος? Πού είναι ο Πάνος? Πού είναι ο Πάνος ο Βαζέος? Δεν θα προχωρήσουμε αν δεν έρθει ο Πάνος ο Βαζέος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Είναι η Ρόζαλιν Μπένζαμιν και... μέχρι να βρεθεί ο Πάνος... Έλα Πάνο, έλα Πάνο, έλα Πάνο. Λοιπόν, και η Μόρφου, η Κουτσομιχάλη, γιατί είναι όλοι οι άνθρωποι και άλλοι τόσοι που μαζί με εσάς, και θέλω να έρθετε και εσείς, όσοι θέλετε από εσάς, να έρθετε μαζί μας, να σβήσουμε τα κεράκια μας και εσείς. Οι ομιλητές μας, χωρίς τους ομιλητές δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Ελάτε καλέ, πλησιάστε. 2 χρόνια κλείνουμε. Και εσείς όλοι θα πάμε, όλοι θα κεράσουμε τούρτα. Όλοι εδώ. Ο άνθρωπος των οικονομικών, αν φοράμε όλοι, καλά είμαστε. Λοιπόν, να είμαστε καλά, να είμαστε μαζί κάθε μήνα και του χρόνου και να είμαστε χαμογελαστοί, γεμάτοι, δημιουργικοί και πάντα σε διάλογο. Πάμε, χρόνια πολλά. Η Μίλη Πασχάλη έχει επιμεληθεί για το μετά. Νίκος Πατρελάκης αμέσως τώρα θα αναλάβει το πάρτι μας. Καλή απόλαυση. Τα λέμε του χρόνου. Even though I might not like this, I think that